Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Μιχάλης Βουδής, Διευθυντής του Ιδρύματος Heinrich Böll και στην τελική ευθεία του 2021 σας καλωσορίζω στη διαδικτυακή εκδήλωση EU Green Deal και η Ελληνική Πράσινη Συμφωνία που συνδιοργανώνουν το Ίδρυμα Heinrich Böll και η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Άνεμος Ανανέωσης με τη στήριξη του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα. Τον Ιούλιο του 2021 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρουσίασε μια σειρά προτάσεων για την υλοποίηση της λεγόμενης Πράσινης Συμφωνίας, του EU Green Deal, του στόχου δηλαδή να γίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση κλιματικά ουδέτερη μέχρι το 2050. Από τότε η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία έχει εξειδικευτεί και παράλληλα έχει δεχτεί και κριτική, πολλές φορές και έντονη, για τις αδυναμίες της ως προς τους κοινωνικούς της στόχους. Σε επίπεδο κρατών μελών, το οποίο είναι ακόμη πιο θολό στις περισσότερες περιπτώσεις και συχνά συγκρουσιακό, με ανεπαρκείς κλιματικές πολιτικές, η έλλειψη πολιτικής βούλησης, ακόμη και άγνοια των πολιτών για τις επικείμενες αλλαγές στη ζωή τους, όσον αφορά βέβαια την απασχόληση, την ενέργεια, την κατοικία και την ποιότητα ζωής της πόλης, το αγροτετροφικό και μια σειρά από άλλα θέματα. Το Ίδρυμα Heinrich Böll, λοιπόν, και η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση Άνεμος Ανανέωσης προσπάθησαν να απαντήσουν στο ερώτημα πώς θα έμοιαζε μια πράσινη συμφωνία για την Ελλάδα, ζητώντας από ερευνητές, εκπροσώπους φορέων και ειδικούς να συμβάλλουν στο μόδιτλο αφιέρωμα που έχει ξεκινήσει από την αρχή του χρόνου και βρίσκεται αυτή τη στιγμή δημοσιευμένο στην ιστοσελίδα του Ιδρύματος και του Άνεμου Ανανέωσης. Εκεί μπορείτε να βρείτε συνολικά 21 άρθρα σε ελληνικά και αγγλικά, ενώ στις αρχές της επόμενης χρονιάς θα είναι διαθέσιμο και ένα policy brief που συνοψίζει όλο αυτό το υλικό και καταθέτει και συγκεκριμένες προτάσεις πολιτικής. Αυτή είναι μια πρωτοβουλία στο πλαίσιο της οποίας μαζευτήκαμε σήμερα και αποσκοπεί στη συνδιαμόρφωση μιας πράσινης συμφωνίας που δεν θα αφήνει κανέναν και καμία πίσω και θα επιτυγχάνει τη μετάβαση σε ένα νέο παραγωγικό καταναλωτικό μοντέλο. Η κοινωνική διάσταση, λοιπόν, που πρέπει να είναι αναπόσπαστο κομμάτι, καθώς και η προσαρμογή και εφαρμογή της Πράσινης Συμφωνίας στο τοπικό επίπεδο, θα μας απασχολήσουν κατά προτεραιότητα στη σημερινή εκδήλωση, η οποία, και ενημερώνω όλους εσάς που συντονιστήκατε μαζί μας, πραγματοποιείται με ταυτόχρονη διερμηνία στα ελληνικά και τα αγγλικά και προβάλλεται ζωντανά από το κανάλι του Ιδρύματος Heinrich Böll στο YouTube. Εκεί, στο κανάλι μας δηλαδή στο YouTube, αλλά και στην εκδήλωσή μας στο Facebook, περιμένουμε και τις δικές σας ερωτήσεις προς τους ομιλητές και τις ομιλήτριές μας και τις παρεμβάσεις σας. Είναι αυτή μια εισαγωγική τοποθέτηση, η οποία είναι και με το καπέλο του ενός εκ των συνδιοργανωτών της εκδήλωσης, οπότε αφήνω από εδώ και στο εξής, στην άκρη, αυτό το ρόλο για να προχωρήσουμε στη ροή της συζήτησής μας. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή και για το Ίδρυμά μας και για τον Άνεμο Ανανέωσης η στήριξη αυτής της εκδήλωσης από το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα και ευελπιστούμε πως σήμερα γίνεται μόνο η αρχή και για περαιτέρω συνεργασίες. Για να ξεκινήσουμε έτσι και επισήμως, δίνω με ιδιαίτερη χαρά το λόγο στον επικεφαλής του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα, με έδρα την Αθήνα, τον κύριο Κωνσταντίνο Τσουτσοπλίδη, για ένα δικό του χαιρετισμό. Κύριε Τσουτσοπλίδη, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ κύριε Βουδή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Με μεγάλη χαρά δεχθήκαμε να υποστηρίξουμε αυτή την προσπάθεια και πολλά συγχαρητήρια στους δύο φορείς που το διοργανώνουν, διότι είναι μια εξαιρετικά επίκαιρη συζήτηση, καθώς όλοι αισθανόμαστε ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, αλλά ίσως δεν γνωρίζουμε πόσο βαθιές πρέπει να είναι οι αλλαγές για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά. Από μετρήσεις στο Ευρωβαρόμετρο έχουμε δει ότι στην Ελλάδα αυξάνεται σταδιακά και μάλιστα μετά τις καταστροφές του καλοκαιριού είχαμε την αίσθηση, την πραγματική αίσθηση ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή. Είχαμε μια αισθητή αύξηση των πολιτών που ζητούν αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως όλοι γνωρίζουμε, υπήρξε πάντοτε πρωτοπόρος στα ζητήματα περιβάλλοντος και τα τελευταία χρόνια στα ζητήματα της αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής. Αυτό το πράγμα όμως έλαβε κεντρική θέση αυτή τη στιγμή στο, αν θέλετε, αναπτυξιακό πρότυπο το οποίο προέταξε η Ευρωπαϊκή Ένωση ως απάντηση στην καταστροφή που δημιουργήθηκε στην οικονομία εξ αποτελέσματος της πανδημίας.
Αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ένα σχέδιο ανάκαμψης και ένα γιγαντιαίο χρηματοδοτικό εργαλείο για να το χρηματοδοτήσει αυτό το σχέδιο ανάκαμψης, το οποίο βασίζεται σε 3 πυλώνες, προκειμένου να δημιουργήσει μια Ευρώπη πράσινη, ψηφιακή και δίκαιη. Νομίζω ότι αυτοί οι 3 πυλώνες είναι αλληλένδετοι και γι' αυτό το λόγο, όπως είπα και εισαγωγικά, αισθανόμαστε μεγάλη χαρά όταν βλέπουμε τέτοιες πρωτοβουλίες σαν τη δικιά σας, οι οποίες φέρνουν κοντύτερα στον πολίτη τελικά η γνώση για το πόσο σύνθετο είναι αυτό το ζήτημα και πόσο επίγον είναι να προσαρμόσουμε και τη ζωή μας ως καταναλωτές και τη ζωή μας ως παραγωγή ο καθένας σε ένα νέο πρότυπο προκειμένου να προσαρμοστούμε στις ανάγκες της εποχής μας. Καλή επιτυχία σε αυτή την πολύ σημαντική σημερινή εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και νομίζω ότι εκεί είναι το κλειδί, πώς μπορούν και οι πολίτες να είναι ενεργό κομμάτι αυτής της πολύ ευρείας προσαρμογής που καλούμαστε όλοι μας να κάνουμε για ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα δώσω το λόγο και στον Νίκο το Χρυσόγελο εκ μέρους του Άνεμου Ανανέωσης για ένα δικό του χαιρετισμό πριν μπούμε στο κυρίως κομμάτι του προγράμματος με τις παρουσιάσεις και τη συζήτηση που θα ακολουθήσει. Νίκο, ο λόγος σε εσένα. Πολύ σύντομα, χαίρομαι για αυτή τη συνεργασία. Συνεργαζόμαστε με το Ίδρυμα Heinrich Böll εδώ και πολλά χρόνια. Είναι πολύ σημαντική συζήτηση γιατί οι πολίτες νομίζω κατανοούν την αναγκαιότητα να παρεύουμε στα θέματα του κλίματος, κλιματικής κρίσης, το βιώνουμε πλέον στην καθημερινή μας ζωή. Δεν έχουν νομίζω όμως μεγάλη συνειδητοποίηση ότι η κλιματική πολιτική και η Πράσινη Συμφωνία συνδέονται και με κοινωνικούς στόχους και με οικονομικούς στόχους. Δηλαδή, αυτό που υπόθηκε και πιο πριν, θέλουμε μια πράσινη συμφωνία η οποία να αφορά όλους και όλες, να μην αφήνει κανένα πίσω και να δημιουργεί μια νέα κοινωνική πολιτική και νέες ευκαιρίες για εργασία και για δημιουργική οικονομική παρέμβαση. Αυτά θα συζητήσουμε σήμερα, πώς δηλαδή έχουμε μια πράσινη συμφωνία που είναι πιο συμπεριληπτική. Και νομίζω ότι ο λόγος θα πάει στις ομιλήτρες και στους ομιλητές για να μπορέσουμε να κουβεντιάσουμε αυτά τα θέματα. Θα υπάρχει συνέχεια και στην επόμενη χρονιά και θα εξειδικεύσουμε ακόμα περισσότερο παράλληλα με τα άρθρα που έχουν δημοσιευθεί και με συζητήσεις και νομίζω ότι είναι η αφετηρία μιας πολύ ευρύτερης συζήτησης που ξεκινάει σήμερα. Ναι, μια συζήτηση και μιας προσπάθειας που σίγουρα έχει πολύ δρόμο ακόμα. Ελπίζουμε ότι η σημερινή συζήτηση θα συμβάλλει ως έναν βαθμό και σε αυτή τη μακρά πορεία. Θυμίζω εδώ ότι προφανώς ο λόγος ανήκει και σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε την εκδήλωση. Μπορείτε να υποβάλλετε τα ερωτήματά σας στο κανάλι του Ιδρύματος Heinrich Böll στο YouTube και στο Facebook event της εκδήλωσης και θα μεταφέρουμε τις παρεμβάσεις σας σε όλους τους ομιλητές και τις ομιλήτριες. Και ξεκινάμε με το πρώτο μέρος, θα είναι η συζήτησή μας έτσι διαρθρωμένη σε 2 κομμάτια. Αρχικά θα μεταφερθούμε έτσι στη πιο ευρωπαϊκή διάσταση της κουβέντας. Θα προσπαθήσουμε να συζητήσουμε πώς μια ευρωπαϊκή πράσινη συμφωνία είναι εφικτή για όλους και όλες. Με τη βοήθεια 2 εξαιρετικών ομιλητριών. Δυστυχώς πρέπει να ενημερώσω ότι με βάση το πρόγραμμα ήταν να έχουμε μαζί μας και την κυρία Έλσα Ντουριέ εκ μέρους του ICLEI για να έχουμε και την τοπική διάσταση μέσω αυτής της umbrella organization, του φορέα εκπροσώπησης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δυστυχώς δεν κατέστη κάτι τέτοιο δυνατό, όμως είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που υποδεχόμαστε σήμερα την κυρία Εμμανουέλα Δούση και την κυρία Αλεξάνδρα Γκίζε μαζί μας σε αυτό το πρώτο μέρος της συζήτησης. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Εμμανουέλα Δούση, που είναι καθηγήτρια διεθνών θεσμών στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Εκεί διδάσκει εκτός άλλων μαθήματα για τη διεθνή και ευρωπαϊκή προστασία του περιβάλλοντος, καθώς και την κλιματική διπλωματία. Με σπουδές στα νομικά και τις πολιτικές επιστήμες στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, αλλά και στη Σορβόνη στο Παρίσι. Η ενασχόλησή της με το περιβάλλον ξεκινά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όταν μετά από τις μεταπτυχιακές σπουδές στο Διεθνές Δίκαιο απέκτησε και ένα δεύτερο μεταπτυχιακό στο Δίκαιο Περιβάλλοντος και έκτοτε αυτά τα θέματα της προστασίας του περιβάλλοντος αποτελούν και τον κεντρικό πυρήνα των ερευνητικών της ενδιαφερόντων. Το πιο πρόσφατο βιβλίο της μάλιστα εστιάζει στο ρόλο του διεθνούς δικαίου στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Αυτό είναι ο τίτλος άλλωστε, Διεθνές Δίκαιο και Διπλωματία της Κλιματικής Αλλαγής από την Νομική Βιβλιοθήκη το 2020.
Από το 2018 η κυρία Δούση είναι μάλιστα και κάτοχος της έδρας UNESCO για την κλιματική διπλωματία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και θα προσπαθήσει έτσι να μας κατατοπίσει όλους και όλες για την Πράσινη Συμφωνία, πώς επηρεάζει μια σειρά από τομείς της καθημερινότητάς μας, πώς επηρεάζει ας πούμε και τη γεωπολιτική και πώς ετοιμάζεται, πώς μπορεί να προετοιμαστεί μια χώρα για να εφαρμόσει την Πράσινη Συμφωνία, ποιες είναι οι προκλήσεις μπροστά μας. Με μεγάλο ενδιαφέρον σας δίνω το λόγο λοιπόν κυρία Δούση για την δική σας εισήγηση. Thank you for having me today. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τους διοργανωτές για την ευγενική πρόσκληση και για την ευκαιρία να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις αναφορικά με την υλοποίηση της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Θα ήθελα να αρχίσω με κάποια προκαταρκτικά σχόλια που αφορούν την ευρύτερη εικόνα, έτσι ώστε να αντιληφθούμε τις προκλήσεις πολιτικής και στη συνέχεια να μιλήσουμε για τους κυριότερους προβληματισμούς, τόσο για την Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και για την Ελλάδα και πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Χωρίς αμφιβολία, η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία είναι ένα ιδιαίτερα φιλόδοξο σχέδιο με πολλαπλές αναγνώσεις. Η πρώτη ανάγνωση είναι περιβαλλοντική, είναι ένα σχέδιο, ένα πλάνο που έχει ως στόχο να προστατεύσει το περιβάλλον και προτεραιότητα είναι η Ευρώπη να καταστεί κλιματικά ουδέτερη μέχρι το 2050 με μηδανικές καθαρές εκπομπές άνθρακα με βάση και τη Συμφωνία του Παρισιού. Η δεύτερη ανάγνωση έχει μία οικονομική και μία κοινωνική διάσταση. Στόχος της συμφωνίας είναι να δημιουργηθεί ένα βιώσιμο οικονομικό μοντέλο μέσα από μια σειρά μεταρρυθμίσεων που έχουν να κάνουν με την απανθρακοποίηση μέχρι τις επενδύσεις σε πράσινες επενδύσεις στην κυκλική οικονομία και μια νέα συμφωνία για τη γεωργία. Επίσης, όλες οι προκλήσεις αφορούν μια μετάβαση η οποία θα πρέπει να είναι δίκαιη, ιδιαίτερα για όσους θα επηρεαστούν περισσότερο, οι εργαζόμενοι, οι τοπικές κοινωνίες, οι οποίες έχουν εγκλωβιστεί σε δραστηριότητες που προκαλούν ρύπανση τις τελευταίες δεκαετίες και τώρα θα πρέπει να βιώσουν αυτή τη μετάβαση. Υπάρχει βέβαια όλη η αναστάτωση που έχει προκαλέσει η πανδημία της COVID, αλλά σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία υπάρχουν δεσμευτικοί νομικά στόχοι για μείωση των εκπομπών κατά 55% συγκριτικά με τα επίπεδα του 1990. Τον Ιούλιο του 2021 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει προτείνει νομοθετικές προτάσεις για νέες πολιτικές που θα έχουν ως στόχο την επιτάχυση της μείωσης και την υλοποίηση διαφόρων ευρωπαϊκών πολιτικών σε αυτό τον τομέα. Ο στόχος λοιπόν είναι η επίτευξη αυτής της πολιτικής σε συνδυασμό με μια δίκαιη μετάβαση που δεν θα αφήνει κανέναν πίσω. Στην πράξη τίθενται πολλές προκλήσεις. Η επίτευξη των στόχων απαιτεί τεράστιες αλλαγές στον τρόπο που καταναλώνουμε, που ζούμε, που εργαζόμαστε και βεβαίως ο δρόμος αυτός δεν είναι σπαρμένος με ροδοπέταλα. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε αυτόν τον συντονισμό μεταξύ των κρατών μελών και βεβαίως το κάθε κράτος μέλος δεν έχει τις ίδιες προτεραιότητες, τις ίδιες δυνατότητες, τις ίδιες ενεργειακές υποδομές. Πώς θα πείσουμε, για παράδειγμα, κάποια κράτη-μέλη να αναθεωρήσουν το σχέδιο, τις αναπτυξιακές τους πολιτικές. Η επιτυχία λοιπόν της συμφωνίας εξαρτάται κατά κύριο λόγο από τη βούληση των κρατών μελών να ακολουθήσουν αυτόν τον δρόμο, καθώς το σημείο αφετηρίας είναι διαφορετικό για το κάθε κράτος μέλος και το κάθε κράτος μέλος θα πρέπει να λάβει τις δικές του αποφάσεις για το πώς θα επιτευχθούν οι κοινοί ευρωπαϊκοί στόχοι. Από την άλλη, τα κράτη-μέλη δεν θα πρέπει να χρησιμοποιήσουν την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία ως μια προσέγγιση από πάνω προς τα κάτω για να αποποιηθούν των ευθυνών τους και
Βεβαίως έχουμε το παράδειγμα του Brexit και πώς έχει δημιουργήσει κάποιες ψευδείς εντυπώσεις για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και υπάρχει και μια τρίτη ανάγνωση της Πράσινης Συμφωνίας που αφορά τη διεθνή διάσταση. Σίγουρα είναι μια συμφωνία η οποία θα επηρεάσει τη γεωπολιτική. Για παράδειγμα, θα έχουμε μια αναδιάρθρωση των σχέσεων με τις κύριες χώρες εξαγωγής πετρελαίου, για παράδειγμα πετρελαιοπαραγωγικές χώρες. Θα επηρεάσει επίσης το εμπόριο και τις επενδύσεις και τα μοτίβα, ιδιαίτερα με βάση τον συνοριακό μηχανισμό. Τώρα, αν η Ευρώπη καταστεί κλιματικά ουδέτερη, σίγουρα δεν θα σώσουμε τον κόσμο, εφόσον οι εκπομπές της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιπροσωπεύουν λιγότερο του 10% των συνολικών εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου παγκοσμίως. Τώρα, αν μετατοπιστούν αυτές οι εκπομπές σε άλλους εμπορικούς εταίρους, τότε δεν θα υπάρχει συνολικός αντίκτυπος. Μία άλλη πρόκληση για την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να πείσει και άλλες χώρες να ακολουθήσουν αυτόν τον δρόμο. Θα πρέπει λοιπόν η Ευρώπη να συνεργαστεί με τους εταίρους της, με τους γείτονές της, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προωθήσουμε μία ολική μετάβαση στην κλιματική ουδετερότητα, και βεβαίως δεν διαθέτουν όλες οι χώρες τις ίδιες οικονομικές και άλλες δυνατότητες για την τεχνική πραγματογνωμοσύνη για να το επιτύχουν. Θα πρέπει λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση να κινητοποιήσει κάποιες πηγές, κάποιους πόρους, ώστε να βοηθήσει όλες αυτές τις χώρες να μπορέσουν να διαμορφώσουν το δικό τους πλάνο μετάβασης, να μπορέσουν να διαχειριστούν τους κινδύνους τους και να ελαχιστοποιήσουν αυτούς τους κινδύνους. Πώς λοιπόν όλα αυτά επηρεάζουν την Ελλάδα? Η Ελλάδα δεν συμβάλλει σε μεγάλο βαθμό στην κλιματική κρίση, αλλά επηρεάζεται άμεσα από αυτήν. Έχει καταστεί ένα hot spot της κλιματικής αλλαγής, και βεβαίως τα πράγματα θα χειροτερέψουν στα επόμενα χρόνια με καύσωνες και άλλα καιρικά φαινόμενα, πυρκαγιές όπως βιώσαμε αυτό το καλοκαίρι. Είναι λοιπόν προς όφελος της δικής μας χώρας να συνηγορήσει υπέρ της υιοθέτησης μέτρων και υπέρ της ανάληψης πρωτοβουλειών σε ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο. Θα πρέπει να ευθυγραμμίσουμε λοιπόν τις διαδικασίες μας με τη Συμφωνία του Παρισιού και την Πράσινη Ευρωπαϊκή Συμφωνία. Πώς λοιπόν προετοιμάζεται μια χώρα για τη μετάβαση στην κλιματική ουδετερότητα? Θα προσπαθήσω να τονίσω τα βασικά στοιχεία αυτής της μετάβασης, που είναι καταρχάς ο στρατηγικός σχεδιασμός, ο οποίος είναι πολύ ευρύτερος των εκλογικών διαδικασιών, και βεβαίως θα πρέπει να μιλήσουμε για την υποστήριξη του λαού και της κοινωνίας γενικότερα σε αυτή τη διαδικασία. Έχουν ήδη επιτευχθεί σημαντικά βήματα σε αυτή την κατεύθυνση και υπάρχει μια πολιτική αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης που έχει αρχίσει να διαμορφώνεται. Έχει ληφθεί απόφαση για την απολιγνητοποίηση, υπάρχει ένα σχέδιο δίκαιης μετάβασης σε αυτόν τον τομέα, και βεβαίως εδώ συμπεριλαμβάνονται πολλές επενδύσεις. Επίσης, η εξάπλωση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και η προτεραιότητα που δίνεται στη δίκαιη μετάβαση στο σχέδιο ανάκαμψης όλα αυτά είναι θετικά βήματα. Επίσης, γίνονται σήμερα διαβουλεύσεις για την νομοθεσία της Ελλάδας που θα αφορά το κλίμα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εστιάσουμε και σε τομείς οι οποίοι απαιτούν μεγαλύτερο συντονισμό. Αυτά τα βήματα είναι επαρκή για να επιτύχουμε την κλιματική ουδετερότητα? Εξακολουθούν να παραμένουν πολλές προκλήσεις και διάφορες επιλογές που θα πρέπει να γίνουν. Καταρχάς, η κύρια πρόκληση είναι πώς θα αντικαταστήσουμε την ηλεκτρική ενέργεια από λιγνίτη, πώς θα καλυφθεί από πηγές από ανανεώσιμες πηγές, από ρηχτό αέριο.
όπου θα έχουμε άλλα προβλήματα για πολλές δεκαετίες, ποια είναι η οδός που θα ακολουθήσουμε. Οι προκλήσεις είναι πολλές και θα πρέπει να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις και να αποφύγουμε επενδύσεις σε πηγές ενέργειας που θα είναι άχρηστες σε μακροπρόθεσμο επίπεδο. Μια άλλη πρόκληση αφορά την υλοποίηση του σχεδίου δίκαιης μετάβασης για τις περιοχές εξόρυξης λιγνίτη και λόγω και του πολύ σύντομου χρονοδιαγράμματος θα πρέπει να δούμε πώς θα μετριάσουμε τις επιπτώσεις στην τοπική κοινωνία και οικονομία και βεβαίως θα χρειαστούμε και άλλα σχέδια δίκαιης μετάβασης για όλους όσοι θα εμπλακούν και όσοι θα πρέπει να βιώσουν αυτή τη μετάβαση. Θα πρέπει επίσης να στηρίξουμε την κοινωνία, να βρούμε μια κοινή γλώσσα επικοινωνίας, να ενημερώσουμε τους πολίτες γιατί η μετάβαση στην κλιματική ουδετερότητα είναι αναγκαία και να γνωρίζουν οι πολίτες τα διλήμματα που προκύπτουν από αυτή τη διαδικασία και ότι δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Οι εμπλεκόμενοι φορείς, οι πολίτες θα πρέπει να εμπλακούν συμπεριληπτικά σε αυτή τη διαδικασία και όχι μόνο μέσα από τις επίσημες διαδικασίες διαβουλεύσεων αλλά και μέσα από πρωτοβουλίες και νέα συμμετοχικά σχέδια που θα μας επιτρέψουν να έχουμε ένα βασικό σχεδιασμό βιώσιμων λύσεων, σχέδια αντιμετώπισης έκτακτης ανάγκης, σχέδια στήριξης της ανθεκτικότητας. Και θα ήθελα επίσης να αναφέρω ότι η ανθεκτικότητα δεν αφορά μόνο την ανάκαμψη από κάποιους κραδασμούς, αλλά εστιάζει και στη συζήτηση για το πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε πολιτικές που θα απορροφούν κραδασμούς, ενώ συνεχίζεται η λειτουργία της κοινωνίας και πολιτικές διαχείρισης των κλιματικών κινδύνων που απαιτούν βεβαίως μια ολιστική και ενιαία αντιμετώπιση των ζητημάτων. Για να ολοκληρώσω θα έλεγα ότι αυτό που χρειάζεται είναι οι εθνικές και διεθνείς αρχές να καθορίσουν κάποιες βραχυπρόθεσμες και μακροπρόθεσμες δράσεις και προτεραιότητες με συμπεριληπτικούς τρόπους. Σας ευχαριστώ πολύ. Όλων των άλλων. Συνοψίζω έτσι τα βασικά σημεία και για όσους και όσες ενδεχομένως συντονίστηκαν μαζί μας καθώς μιλούσατε. Μας μιλήσατε για διαφορετικές αναγνώσεις της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, την περιβαλλοντική και την οικονομική, το συντονισμό μεταξύ των κρατών μελών που έχουν και διαφορετικές προτεραιότητες και διαφορετικές ταχύτητες εφαρμογής. Ένα σημαντικό κομμάτι είναι βέβαια πώς η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία αναδομεί και τη σχέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις γειτονικές της χώρες. Σίγουρα δεν είναι σκοπός, όπως είπατε, να μεταθέσει το πρόβλημα στη γειτονιά, αλλά να συμπαρασύρει τις χώρες εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βοηθώντας τις ώστε και εκείνες να είναι κομμάτι της λύσης. Ενώ νομίζω ότι με όσα μας είπατε για την Ελλάδα, έγινε σαφές πόσο σύνθετη είναι η πρόκληση για μια χώρα και ειδικά για μια χώρα που, όπως είπατε, μπορεί να μην είναι έτσι μεγάλο μέρος του προβλήματος, όμως επηρεάζεται σαφώς και θα επηρεάζεται και στα επόμενα χρόνια την κλιματική κρίση. Πώς μπορεί λοιπόν μια χώρα σαν και αυτή να προετοιμαστεί ως προς όλα τα επίπεδα του σχεδιασμού, της οικονομικής υποστήριξης και κυρίως βέβαια πώς μπορεί να έχει μαζί της τους πολίτες σε αυτή την πρόκληση. Νομίζω θα συζητήσουμε περαιτέρω και στην πορεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ώρα και θα ταξιδέψουμε έτσι δυτικότερα να συναντήσουμε ένα μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, την Αλεξάνδρα Γκίζε. Από το 2019 είναι υπεύθυνη για την πράξη για τις ψηφιακές υπηρεσίες εκ μέρους της Κοινοβουλευτικής Ομάδας των Πρασίνων. Ως ειδικός σε θέματα ψηφιακής τεχνολογίας, είναι μέλος της Επιτροπής Εσωτερικής Αγοράς και Προστασίας των Καταναλωτών. Υπερασπίζεται την ισότητα των φύλων στον προϋπολογισμό, ως μέλος της Επιτροπής Προϋπολογισμού
και σε αυτό θα σταθούμε ιδιαίτερα σήμερα. Και είναι βέβαια συντονίστρια της Κοινοβουλευτικής Ομάδας των Πρασίνων στην Ειδική Επιτροπή Τεχνητής Νοημοσύνης. Έχει δραστηριοποιηθεί σε πολλές πρωτοβουλίες, κυρία Γκίζε, μεταξύ άλλων για την καινοτόμο παιδική φροντίδα και τα δικαιώματα των γυναικών και των μεταναστών. Το έργο της στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο επικεντρώνεται επί του παρόντος σε ζητήματα δικαιοσύνης, συμμετοχής, δημοκρατίας στον ψηφιακό χώρο. Και το δεύτερο της αντικείμενο, και με αφορμή αυτό της ζητήσαμε να είναι σήμερα μαζί μας, είναι στην ευρωπαϊκή πολιτική, είναι η ισότιμη κατάρτιση του προϋπολογισμού και οι οικονομικές δομές με βάση την ισότητα των φύλων. Αυτό επέλεξε και η ίδια ως τίτλο της εισήγησής της, δηλαδή την έμφυλη διάσταση της Ευρωπαϊκής Συμφωνίας, και νομίζω πως έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, ειδικά για το ελληνικό κοινό, να ακούσουμε όσα έχει να μας πει σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας και σας δίνω το λόγο. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλό απόγευμα σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ για την καλοσυνάτη σας παρουσίαση. Η Πράσινη Συμφωνία, οι γυναίκες και τα έμφυλα ζητήματα, τι σημαίνουν όλα αυτά? Συνήθως όταν μιλάμε για αυτά σε διεθνές επίπεδο, αναφερόμαστε στις γυναίκες ως θύματα της κλιματικής αλλαγής, γιατί γνωρίζουμε, για παράδειγμα, ότι όσο λιγότερο νερό έχουμε στην Αφρική, τόσο πιο μεγάλο δρόμο πρέπει να διανύσουν οι γυναίκες για να φέρουν το νερό στα νοικοκυριά τους. Στην Ευρώπη, επίσης, ισχύει αυτή η κατάσταση, γιατί έχουμε εκτιμήσει ότι η ενεργειακή ένδια χτυπάει πιο δυνατά τις γυναίκες, γιατί πρόκειται για γυναίκες που ζουν με χαμηλή σύνταξη ή φτωχές οικογένειες, οι οποίες υποφέρουν πιο πολύ από την ενεργειακή ένδια. Αυτό που βλέπουμε όμως είναι ότι το μεγάλο περιβαλλοντικό κίνημα ηγούνται συνήθως οι γυναίκες, οι οποίες βλέπουμε πως είναι πολύ δυναμικές σε αυτό το κίνημα. Αυτό που βιώνω τα τελευταία χρόνια παρόλα αυτά είναι ότι η ισότητα μεταξύ των φύλων θεωρείται ακόμα ένας δευτερεύον σκοπός, ή θεωρείται μάλιστα ότι κάπως συγκρούεται με την Πράσινη Συμφωνία. Γι' αυτό και θεωρώ το θέμα αυτό πολύ χρήσιμο, γιατί θεωρώ πως το κονδύλιο Next Generation EU, το οποίο αφορά επενδυτικά σχήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προορίζεται για την ενεργειακή μετάβαση, για την πράσινη μετάβαση. Βλέπουμε 37% το οποίο διοχετεύεται στην πράσινη μετάβαση, και αυτό σημαίνει ότι θα επηρεαστούν τα κτίρια, οι μεταφορές και η ενέργεια γενικά. Πρόκειται λοιπόν για 3 βιομηχανικούς κλάδους στους οποίους κυριαρχούν οι άντρες. Είναι πολύ μεγάλα τα ποσοστά γυναικών που δουλεύουν, για παράδειγμα, στις μεταφορές ή στις κατασκευές. Έχουμε άλλο 20% για την ψηφιακή μετάβαση, και όπως έχετε πει στην παρουσίασή μου, επικεντρώνομαι σε αυτό το θέμα. Αλλά ο ψηφιακός τομέας είναι επίσης ένας τομέας ο οποίος περιλαμβάνει πολύ λίγες γυναίκες, ακόμα λιγότερες από ότι ο ενεργειακός. Οπότε βλέπουμε ότι προωθείται μεν η απασχόληση μετά την πανδημία, μετά την κρίση της COVID-19, αλλά το 57% των χρημάτων διοχετεύτηκε σε τομείς στους οποίους κυριαρχούν οι άντρες, παρόλο που οι γυναίκες είναι αυτές που έμειναν στο σπίτι για να φροντίσουν τα παιδιά, ήταν αυτές οι οποίες απολύθηκαν, ήταν αυτές που έμειναν στο σπίτι και ανέλαβαν το νοικοκυριό, και ήταν αυτές λοιπόν τις οποίες έπληξε πολύ έντονα, πολύ σφοδρά η πανδημία. Και παρόλο που αυτό ήταν πολύ φανερό, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κάπως δεν το είδε. Έδωσε τα χρήματα σε τομείς στους οποίους κυριαρχούν οι άντρες, και σε πολλές προτάσεις της Επιτροπής δεν αναφέρθηκαν καν οι γυναίκες. Στην κοινοβουλευτική μου ομάδα είπαμε ότι πρέπει να θέσουμε μια άλλη προτεραιότητα, η οποία είναι η ισότητα των φύλων, και ακόμα και στους πρασίνους κάποιοι είπαν ότι είναι πιο σημαντική η πράσινη μετάβαση, είναι πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή από οτιδήποτε άλλο. Και αυτό είναι κάτι που ακούμε πολύ συχνά σε διάφορα επίπεδα. Είναι
καλή ιδέα, λοιπόν, να επικεντρωνόμαστε μόνο στην ενέργεια, στις μεταφορές, στα κτίρια, που είναι σημαντικά βέβαια, και να λέμε όμως ότι θα σκεφτούμε μετά πώς επηρεάζεται η ισότητα μεταξύ των φύλων. Όχι βέβαια, γιατί όλες οι μελέτες υποδεικνύουν ότι οι γυναίκες παίρνουν πιο βιώσιμες αποφάσεις ασχέτως του επίπεδου και των διαστάσεων. Είναι πιο σταθερές τις αποφάσεις τους όταν είναι πολιτικές ηγέτριες και ιδίως όταν μιλάμε για τη βιωσιμότητα όχι μόνο σε οικολογικό επίπεδο αλλά και σε κοινωνικό και οικονομικό επίπεδο, κάτι που ανέφερε και προηγούμενη ομιλήτρια. Πρέπει να το δούμε ολιστικά. Η Πράσινη Συμφωνία δεν θα λειτουργήσει αν δεν λάβουμε υπόψη μας στον κοινωνικό και οικονομικό τομέα. Οι γυναίκες, λοιπόν, ως πολιτικές ηγέτριες, λαμβάνουν πιο βιώσιμες αποφάσεις γενικά. Λαμβάνουν πιο βιώσιμες αποφάσεις και σε πιο τοπικά επίπεδα. Η Ευρωπαϊκή Επενδυτική Τράπεζα μου έχει πει ότι διάφορες μελέτες υποδεικνύουν πως οι εταιρείες τις οποίες ηγούνται γυναίκες επιφέρουν πιο καλά αποτελέσματα και επιλέγουν πιο βιώσιμα και κοινωνικά και οικολογικά. Δυστυχώς, είναι λίγες οι εταιρείες στις οποίες κατέχουν οι γυναίκες διευθυντικές θέσεις, αλλά αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε. Γνωρίζουμε επίσης πως οι γυναίκες ως καταναλώτριες λαμβάνουν πιο βιώσιμες αποφάσεις, ψάχνουν συγκεκριμένα προϊόντα, ψάχνουν βιώσιμα προϊόντα, θέλουν να στηρίξουν εταιρείες που προσφέρουν τέτοια προϊόντα και εξοδεύουν πιο πολλά χρήματα σε μη υλικά αγαθά, όπως είναι, ας πούμε, η εκπαίδευση των παιδιών και όχι μόνο τα υλικά κατανάλωσης. Τι πρέπει να κάνουμε, λοιπόν, για να γίνει πιο δυνατή η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία και να είναι πιο ολιστική, να είναι πιο αποδεκτή για όλους. Χρειαζόμαστε πιο έντονη θηλυκή εκπροσώπηση σε όλα τα επίπεδα, σε πολιτικό επίπεδο, αλλά και σε όλους τους φορείς που λαμβάνουν αποφάσεις όσον αφορά την Πράσινη Συμφωνία, κάτι που δεν ισχύει αυτή τη στιγμή και το γνωρίζουμε. Όταν λοιπόν δούλευα στο πρόγραμμα Next Generation EU, παρόλο που είχαμε γυναίκα πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, βλέπαμε ότι 23 στους 27 υπουργούς οικονομικών ήταν άντρες και δεν μιλούσαν απλά για το έμφυλο ζήτημα. Αγνοούν τις μελέτες αυτές. Όλοι όσοι έχουν δουλέψει στη διεθνή ανάπτυξη το γνωρίζουν αυτό, ότι η αναπτυξιακή αρρωγή, τα προγράμματα αυτά προσπαθούν να έχουν γυναίκες στις θέσεις που αφορούν τη λήψη αποφάσεων, γιατί βλέπουμε πως είναι αποτελεσματικές. Και όλα αυτά τα προγράμματα δούλεψαν γιατί είχαν πολλές γυναίκες σε ηγετικές θέσεις. Και η Ευρωπαϊκή Επενδυτική Τράπεζα μου το έχει πει αυτό. Ναι, προσπαθούμε να έχουμε προϋπολογισμό για τα ζητήματα αυτά και θέλουμε οι γυναίκες να εκπροσωπούνται στην Ευρώπη. Θα πρέπει λοιπόν οι γυναίκες να συμμετέχουν στους φορείς λήψης αποφάσεων. Επίσης, χρειαζόμαστε χρηματοδότηση για έμφυλα ζητήματα. Έχουμε διάφορα επενδυτικά σχέδια, έχουμε διάφορους προϋπολογισμούς, αλλά θα πρέπει να αναλύουμε την υφιστάμενη κατάσταση όσον αφορά την έμφυλη διάσταση και να προσπαθούμε να διοχετεύουμε τα χρήματα με τρόπο που να επωφελούνται τα δύο φύλλα με τον ίδιο τρόπο, ισότιμα, ή να μπορούμε μάλιστα να κλείνουμε τα κενά προηγούμενων ανισοτήτων. Θα πρέπει οι γυναίκες να συμμετέχουν στις οργανώσεις λήψης αποφάσεων, στις διάφορες οργανώσεις. Έχουμε συχνά διάφορες οργανώσεις επιχειρηματιών, οι οποίες μπορούν να κάνουν το λόγο τους να ακουστεί και μπορούν να προωθήσουν την έμφυλη ισότητα και να έχουμε πιο βιώσιμες αποφάσεις. Στην πολεοδομία, για παράδειγμα, οι γυναίκες εργάζονται πολύ, χρησιμοποιούν πολύ τα μέσα μαζικής συγκοινωνίας, οπότε μπορούμε να δώσουμε χρήματα στην ανάπτυξη των πεζοδρομίων, για παράδειγμα, και όχι των δρόμων. Αυτό είναι κάτι αυτόματο που σημαίνει αυτόματα. Και έχουμε πολλά παραδείγματα. Όταν λοιπόν οι γυναίκες συμμετέχουν στη λήψη αποφάσεων, έχουμε πιο βιώσιμες αποφάσεις, πιο οικολογικές αποφάσεις και γενικά κοινωνικά πιο ίσες αποφάσεις.
Όταν μιλάμε για τη χρηματοδότηση έμφυλων ζητημάτων, μιλάμε για ένα πολύ ευαίσθητο ζήτημα το οποίο εφαρμόζεται δύσκολα. Όταν λοιπόν έχουμε ένα project στο οποίο θέλουμε να επενδύσουμε, θα πρέπει να δούμε μέσω κάποιου ειδικού, ο οποίος μπορεί να κάνει μια ανάλυση, πώς θα επηρεαστεί η έμφυλη διάσταση του project αυτού. Δηλαδή τα χρήματα τα οποία διοχετεύονται σε ένα συγκεκριμένο έργο, πώς θα επηρεάσουν τα έμφυλα ζητήματα. Έχουμε μια συμφωνία με το Κοινοβούλιο και όπως είπα προηγουμένως, 23 από τους 27 υπουργούς οικονομικών είναι άντρες. Είχαν απορρίψει την πρόταση που αφορούσε την έμφυλη ισότητα, αλλά είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε σε εθνικό, σε τοπικό επίπεδο, σε περιφερειακό επίπεδο, να αξιολογούμε λοιπόν τα διάφορα κονδύλια, λαμβάνοντας υπόψη και την έμφυλη διάσταση. Μετά, πρέπει να δούμε τι κάνουν οι γυναίκες ως καταναλώτριες και θα πρέπει να τις συμπεριλάβουμε στη λήψη αποφάσεων. Ο τραπεζικός τομέας, ας πούμε, δεν λαμβάνει υπόψη του τις γυναίκες. Οι αμερικανικές τράπεζες έχουν αρχίσει πλέον και ανησυχούν για το γεγονός ότι οι τράπεζες πλέον δεν ανταποκρίνονται στις ανάγκες των πολιτών, ακριβώς επειδή δεν απασχολούν πολλές γυναίκες. Οπότε θα δούμε πώς μπορούν και οι γυναίκες να συμμετάσχουν στις διάφορες αυτές διαδικασίες. Ένας άλλος σημαντικός τομέας, όταν μιλάμε για την ολιστική βιωσιμότητα, τα υπολογίζουμε όλα βάσει του ΑΕΠ. Και ξέρουμε πως αυτό δεν υπολογίζει και την ευημέρεια του πολίτη και του πλανήτη. Οπότε, όταν προσπαθούμε να δημιουργήσουμε αξία, γνωρίζουμε ότι χρειαζόμαστε βιώσιμη ανάπτυξη, αλλά θέλουμε κάπως να επιλύσουμε και ζητήματα πολιτικής αβεβαιότητας και αστάθειας. Και όταν ξέρουμε ότι η ψηφιακή οικονομία θα εξαλείψει κάποιες θέσεις εργασίας και θα πρέπει να δούμε τι εργασία θέλουμε να προωθήσουμε και να χρηματοδοτήσουμε ως κοινωνία, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας τη φροντίδα, γιατί η φροντίδα είναι κάτι που κάνουν συνήθως οι γυναίκες, είναι κάτι για το οποίο δεν πληρώνονται, γιατί το κάνουν για τον άντρα, για τα παιδιά, για τους γονείς, για συγγενείς. Και όταν οι γυναίκες εργάζονται σε πλήρη απασχόληση ως φροντίστριες, στην ουσία, όταν οι γυναίκες δεν μπορούν να το προσφέρουν αυτό στα σπίτια τους, στους οικείους τους, εισάγεται αυτή η εργασία από πιο φτωχές χώρες. Και αυτό στην ουσία εκμετάλλευση της γυναικείας εργασίας, μια εκμετάλλευση που δεν είναι αποδεκτή. Και ολιστικά δεν είναι και βιώσιμη. Οπότε θα πρέπει να αναδιατυπώσουμε το ΑΕΠ και θα πρέπει να δούμε επίσης τι εστί εργασία για τις γυναίκες. Θα πρέπει να τους δοθεί ο χρόνος να συμμετέχουν και στη λήψη πολιτικών αποφάσεων, γιατί όταν οι γυναίκες σπαταλούν τόσο χρόνο στη φροντίδα, δεν έχουν χρόνο για την πολιτική, ενώ θα μπορούσαν να συμβάλλουν σημαντικά στη επιτυχία των πολιτικών δράσεων. Και αυτό είναι κάτι που δεν λαμβάνεται αρκετά υπόψη στα ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχω ήδη μιλήσει για το Next Generation EU. Βλέπουμε πως το Ιταλικό Υπουργείο Οικονομικών δηλώνει πως 80% των χρημάτων του προγράμματος αυτού θα διοχετευτεί σε επαγγέλματα στα οποία κυριαρχούν οι άντρες. Παρόλο που οι εργασίες που εξαλείφθησαν ήταν εργασίες στις οποίες απασχολούνταν κυρίως γυναίκες και μιλάμε για μια χώρα όπου η συμμετοχή των γυναικών είναι ήδη χαμηλή, είναι μια από τις πιο χαμηλές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε, στην ουσία, αυτό που κάνουμε συγκρούεται με τις γνώσεις που έχουμε για την σημαντική συνεισφορά των γυναικών. Μιλήσαμε πριν για τη δίκαιη μετάβαση όσον αφορά το λιγνίτη, για παράδειγμα.
Αυτό είναι κάτι που με απασχολεί εμένα προσωπικά, γιατί προέρχομαι από τη Ρινανία, μια περιοχή στην οποία πρέπει να κλείσουν διάφορες μονάδες. Η κυβέρνηση δεσμεύτηκε να τις κλείσει πριν το 2030. Έχουμε την εμπειρία αυτή, την δομική αυτή αλλαγή, και όταν μιλήσαμε για το οικονομικό πακέτο της δίκαιης μετάβασης, μας είχαν πει ότι τη στιγμή που θα εξαλειφθούν ανδρικές θέσεις εργασίας, θα πρέπει τα χρήματα να δοθούν στους άντρες. Αλλά αυτό που δεν λήφθηκε υπόψη είναι ότι θα δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας για αυτούς. Στη Σαξονία υπάρχει μια παρόμοια εμπειρία, όπου όλες οι επενδύσεις είχαν γίνει για θέσεις απασχόλησης, στις οποίες κυριαρχούσαν και πάλι οι άντρες. Αυτό που λέω προφανώς δεν είναι ότι θα πρέπει να δίνονται χρήματα μόνο σε θέσεις εργασίας που απασχολούν γυναίκες, αλλά ότι θα πρέπει να περιλαμβάνονται όλοι οι οικονομικοί τομείς, ούτως ώστε να μην περιθωριοποιούνται οι γυναίκες. Αυτό που είχε γίνει στη Σαξονία ήταν ότι οι νέες γυναίκες που ήταν μορφωμένες αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν την περιοχή, η οποία σήμερα βιώνει μια δημογραφική δυσκολία. Οι άντρες δεν βρίσκουν συζύγους. Μπορούμε παρακαλούμε να κλείσετε, γιατί δεν μας μένει πολύς χρόνος. Ναι, ευχαρίστως. Οι γυναίκες, λοιπόν, μπορούμε να έχουμε μια πράσινη μετάβαση, μια πράσινη συμφωνία και ισότητα μεταξύ των φύλων. Και οι γυναίκες είναι βασικός παράγοντας για την επιτυχία αυτή. Επιστρέφω στα ελληνικά. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση από την κυρία Γκίζε, ειδικά σε ένα πλαίσιο όπως το ελληνικό, σε μια χώρα όπως η δική μας, που για άλλη μια χρονιά βρίσκεται στην τελευταία θέση στον Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Έμφυλη Ισότητα, που δημοσιεύει το Ινστιτούτο Έγκερ στις Βρυξέλλες. Οπότε νομίζω ότι όλα αυτά τα ζητήματα δεν είναι σίγουρα παρόντα στον ελληνικό δημόσιο διάλογο. Κρατάμε σίγουρα αυτό που είπε η κυρία Γκίζα, ότι για ένα ολιστικό και δυνατό, μια ολιστική και δυνατότερη πράσινη συμφωνία χρειαζόμαστε περισσότερη έμφυλη ισότητα, περισσότερη παρουσία, εκπροσώπηση των γυναικών, gender budgeting προφανώς σε όλα τα βήματα και την αξιολόγηση του αντίκτυπου, του έμφυλου αντίκτυπου όλων των προγραμμάτων, είτε αυτά είναι στο Next Generation EU, είτε και σε όλα τα υπόλοιπα χρηματοδοτικά εργαλεία. Νομίζω, και βέβαια κρατάμε και αυτό που είπε, ότι η ολιστική βιωσιμότητα δεν πρέπει να μετριέται προφανώς μόνο με όρους ΑΕΠ, αλλά να εξετάσουμε τον πολύ καθοριστικό ρόλο που παίζει και το μέλλον της εργασίας, αλλά και της φροντίδας, που συνήθως παρέχεται είτε δωρεάν είτε με πολύ κακούς όρους από γυναίκες, κάτι το οποίο δεν λαμβάνεται υπόψη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τις δύο ομιλητριές μας σε αυτό το πρώτο κομμάτι της συζήτησής μας, που προσπαθήσαμε έτσι να βάλουμε τους βασικούς όρους της συζήτησης γύρω από την Πράσινη Συμφωνία για όλους και όλες. Νομίζω ότι ήδη έχουμε μια καλή πρώτη εικόνα. Θα ήθελα σε αυτό το πρώτο κομμάτι να δώσω την ευκαιρία και στους υπόλοιπους ομιλητές και ομιλήτρες να συμμετάσχουν και στη συζήτηση, αν θέλουν, με κάποια ερώτηση προς την κυρία Δούση ή προς την κυρία Γκίζε. Επειδή ακόμη δεν μου έχουν έρθει κάποιες ερωτήσεις στο chat από το YouTube, θα ξεκινούσα εγώ ίσως με μια-δυο ερωτήσεις για να ζεσταθούμε. Έχουμε αρκετό χρόνο μέχρι να κλείσουμε το πρώτο μας κομμάτι, περίπου μισή ώρα, οπότε είναι πολύ θετικό νομίζω αυτό, αλλά θα παρακαλούσα όσους και όσες είναι στο Zoom μαζί μας να σηκώσουν το χέρι από το μενού αν θέλουν να θέσουν κάποιο ερώτημα, και διαφορετικά προφανώς υπάρχει χώρος και χρόνος για όλους και όλους εσάς που μας παρακολουθείτε από το YouTube ή από το Facebook event για να το κάνετε. Αλλά όπως είπα, ξεκινάω, αν μου επιτρέπετε έτσι, καταχρώμε λίγο τον ρόλο, για να θέσω μια πρώτη ερώτηση στην κυρία Δούση, γύρω από τον ρόλο της διακυβέρνησης, γιατί είναι ξεκάθαρο, νομίζω, πόσο όλα τα επίπεδα πρέπει να συνεργαστούν για να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Η ερώτηση δική μου είναι αν νομίζετε ότι στο επίπεδο των κρατών μελών και ειδικά στην περίπτωση της Ελλάδας χρειάζονται αλλαγές και ως προς το μοντέλο διακυβέρνησης για να επιτύχει η Πράσινη Συμφωνία τους στόχους που έχει θέσει. Ευχαριστώ πολύ για αυτήν την πολύ καλή ερώτηση.
Νομίζω, ναι, ότι η υλοποίηση της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, αλλά και όλων αυτών των τεράστιων αλλαγών, απαιτούν νέους τρόπους διακυβέρνησης και νέα εργαλεία σε ευρωπαϊκό, εθνικό και τοπικό επίπεδο. Νέου είδους συνεργασίες μέσα στα κράτη και όπως είπα, σε τοπικό επίπεδο, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλες αυτές και να υλοποιήσουμε όλες αυτές τις αλλαγές. Βλέπω με την ευκαιρία αυτή να σχολιάσω ότι στον καινούριο, τον Εθνικό Κλιματικό Νόμο που ετοιμάζεται τώρα, το σύστημα διακυβέρνησης που προβλέπεται είναι αρκετά συγκεντρωτικό, ενώ θα έπρεπε να είναι πολύ πιο αποκεντρωμένο. Αυτό είναι ένα πρώτο σχόλιο, γιατί ο νόμος αυτός βρίσκεται σε διαβούλευση αυτή τη στιγμή. Προβλέπει μέσα δημοτικά σχέδια μείωσης των εκπομπών, αλλά το σύστημα είναι πολύ συγκεντρωτικό, το σύστημα διακυβέρνησης. Πολλά όργανα, πολλές και δεδαλώδες θα έλεγα, διότι προβλέπονται πάρα πολλά όργανα που θα δημιουργηθούν, όργανα που δεν έχουν ακόμα δοκιμαστεί στην πράξη. Νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία μας θυμίζει αυτό το think globally, act locally, έτσι, να σκεφτόμαστε λίγο σε ευρύτερο πλαίσιο, αλλά να ενεργούμε τοπικά. Και σε ό,τι αφορά το κομμάτι του mitigation, εκεί τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Στο adaptation όμως, εκεί χρειαζόμαστε καθαρά τοπική δράση. Διότι δεν μπορούμε ούτε σε επίπεδο εθνικό να σχεδιάσουμε τις στρατηγικές προσαρμογής. Χρειάζεται πολύ μεγάλη συνεργασία τοπικών φορέων για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν αυτές τις τεράστιες προκλήσεις που θέτει το θέμα της προσαρμογής, το οποίο εμάς στην Ελλάδα μας αφορά πολύ περισσότερο από ότι το mitigation. Ναι, νομίζω ότι θα είναι και με βάση όσα λέτε μια μεγάλη πρόκληση και για την τοπική αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα, που ούτως ή άλλως είχε διαχρονικά μάλλον πιο περιορισμένο ρόλο και μια εξάρτηση από την κεντρική διοίκηση. Προσθέτω μια ερώτηση προς εσάς πριν περάσω στην κυρία Γκίζη, η οποία μας έχει έρθει από κάποιον ή κάποια που μας παρακολουθεί στο YouTube. Λέει χαρακτηριστικά ότι συζητήσατε την αντικατάσταση των ορυκτών καυσίμων από άλλες πηγές. Ξέρουμε ότι μια αντικατάσταση 1/1 δεν είναι εφικτή. Γιατί να μην μιλήσουμε για πολιτικές που στοχεύουν στον περιορισμό της ενέργειας και όχι στην αντικατάσταση των πηγών ενέργειας? Είναι πολλά ερωτήματα, θα έλεγα, που ανοίγουν και πάνε τη συζήτηση αλλού. Εγώ έθεσα το βασικό προβληματισμό. Τον προβληματισμό, δηλαδή πώς θα αντικατασταθεί η ενέργεια που μας έδινε ο λιγνίτης μέχρι τώρα, και ήθελα να στρέψω την προσοχή μας κυρίως στην συνεχή εξάρτηση που θα έχουμε ακόμα από τα ορυκτά καύσιμα. Αντί δηλαδή να πάμε προς την σταδιακή αποδέσμευση από τα ορυκτά καύσιμα, νομίζω ότι διατηρούμε και θα διατηρήσουμε ακόμα για πολύ καιρό τα ορυκτά καύσιμα. Και επίσης έθεσα και το άλλο, μέσα σε αυτή την παρατήρησή μου, έθεσα και το άλλο φλέγον ζήτημα, το τι γίνεται με το εθνικό σχέδιο για τις εξορίξεις. Αυτό είναι ένα ζήτημα που δεν συζητείται καθόλου. Και είναι ένα παράλογο, δημιουργεί ένα παραλογισμό, το ότι αυτή τη στιγμή πάμε προς κλιματική ουδετερότητα και εμείς ετοιμαζόμαστε να εφαρμόσουμε το σχέδιο των εξορίξεων. Η Ισπανία το έκανε μέσα στον κλιματικό νόμο. Είναι ευκαιρία να το κάνουμε και εμείς με τον κλιματικό νόμο τώρα. Απαγόρευση κάθε νέας εξόρυξης. Θα σταματήσω εδώ, γιατί είναι πραγματικά θα μπορούσα να μιλάω πάρα πολύ ώρα για αυτό το θέμα. Πάντως σίγουρα οι εξορίξεις είναι μια λέξη κλειδί, και άλλη μία είναι ότι μιλάμε για ορυκτό αέριο, και που στον δημόσιο διάλογο παρουσιάζεται ως φυσικό αέριο, και νομίζω ότι προσανατολίζει και λίγο, με την έννοια ότι μιλάμε για μια μετάβαση προς ένα ορυκτό καύσιμο από ένα άλλο. Γι' αυτό και τόνισα ως fossil gas, ορυκτό αέριο, και όχι φυσικό αέριο, όπως γράφει. Ακριβώς. Απλώς στα ελληνικά χρησιμοποιείται ίσως εσκεμμένα, το ίσως σε παρένθεση το βάζω, αυτός ο όρος. Θα ήθελα να περάσω στην κυρία Γκίζε, πριν περάσω και στην ερώτηση που έχουμε τον κύριο Οικονόμου στο chat.
γιατί μας μίλησε για το concept του gender budgeting και για το πόσο δύσκολο τελικά στην πράξη καθίσταται, και θα ήθελα να ρωτήσω αν έχει να μας αναφέρει ίσως κάποιο θετικό παράδειγμα εφαρμογής και ποιες είναι οι βασικές αρχές, κατά τη γνώμη της, για να εφαρμοστεί σωστά το gender budgeting, είτε σε τοπικό επίπεδο είτε σε εθνικό επίπεδο. Yes, thank you. I think, Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι υπάρχουν πολλά παραδείγματα σε τοπικό επίπεδο. Η πόλη του Μονάχου, για παράδειγμα, και μια πόλη στη Σουηδία, όπου υλοποιούν το gender budgeting. Επίσης, στην Ισλανδία και στην Ιταλία υπάρχουν πολλά μικρά έργα σε τοπικό επίπεδο κυρίως. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό που γίνεται είναι μια ανάλυση της κατάστασης, όπου διαπιστώνουν τι πρέπει να γίνει και μετά διοχετεύονται κάποια χρήματα. Δεν είναι μόνο να ξέρουμε τι κάνουμε, αλλά μετά είναι και το θέμα των χρημάτων, των κεφαλαίων, διότι θα πρέπει να μεταφερθούν κάποιοι χρηματικοί πόροι από κάποιους κάπου αλλού, και αυτό δημιουργεί συγκρούσεις στην πολιτική, όπως γνωρίζετε. Αν υπάρχει λοιπόν ένα δημοτικό συμβούλιο που είναι ανδροκρατούμενο, τότε δημιουργούνται κάποιες δυσκολίες, ακόμη και σε κυβερνήσεις όπου υπάρχουν πολλά μέλη που είναι γυναίκες, έχουμε δυσκολίες με αυτά τα θέματα. Η δική μου συμβουλή είναι ότι υπάρχουν διεθνή πρότυπα για το gender budgeting, θα πρέπει να τα διαβάσουμε και θα πρέπει να προσπαθήσουμε να τα υλοποιήσουμε, και να υπάρχει βεβαίως η βούληση και η χρηματοδότηση για όλο αυτό. Και είναι κάτι που προωθείται σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και στο πολυετές χρηματοοικονομικό πλαίσιο που είναι ο επταετής προϋπολογισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που μόλις έχει αρχίσει και βεβαίως έχει τύχει διαβούλευσης πριν από μερικά χρόνια. Υπάρχει μια πρόνοια λοιπόν που λέει ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα πρέπει να εισάξει το θέμα της ανίχνευσης ό,τι αφορά την έμφυλη διάσταση, για να δούμε λοιπόν αν οι πόροι διοχετεύονται σε άνδρες ή γυναίκες, για να το πω έτσι απλά. Είναι κάπως πιο περίπλοκο όλο αυτό και είναι μια ενδιαφέρουσα αρχή, διότι μπορούμε να δούμε να συμβαίνει τουλάχιστον. Και μου είχαν πει θα δούμε το Εράσμους, για παράδειγμα, κάποια άλλα μικρά προγράμματα όπου ήδη πολλά χρήματα πηγαίνουν στις γυναίκες, και εγώ είχα πει ότι πρέπει να δούμε, για παράδειγμα, τα διαρθρωτικά ταμεία, τα ταμεία που αφορούν τη γεωργία, που είναι ένα τεράστιο κομμάτι του προϋπολογισμού. Εκεί πρέπει να δούμε την έμφυλη διάσταση, και αυτό είναι που γίνεται τώρα. Και ο Γενικός Διευθυντής του Προϋπολογισμού μου είπε ότι θα είναι μεγάλη έκπληξη για σένα όταν θα δεις τα αποτελέσματα. Λοιπόν, όταν υπάρχουν οι αριθμοί, χρειάζεται και καλή παρακολούθηση. Όταν έχεις τους αριθμούς, μπορείς να τους χρησιμοποιήσεις, πρέπει να τους χρησιμοποιήσεις σωστά, και πρέπει να υπάρχουν και αρκετές γυναίκες οι οποίες να εκπροσωπούνται στα όργανα λήψης αποφάσεων για να προωθήσουν αυτές τις αποφάσεις και την υλοποίησή τους, και να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια βήματα μπροστά. Χρειάζεται πολιτική βούληση για να γίνει αυτό. Πιστεύω λοιπόν ότι θα είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί η Επιτροπή αρχίζει με κάποια κεφάλαια που είναι υπό την άμεση διαχείρισή της, και όταν θα υπάρχει η σωστή μεθοδολογία για την σωστή κατανομή στις ευρωπαϊκές περιφέρειες, σε κάποιο στάδιο θα ζητηθούν και τα δεδομένα για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό το gender tracking, και θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα στιγμή για την Ελλάδα, αλλά και για τη Γερμανία, θα έλεγα. Δεν λέω ότι η κατάσταση στη Γερμανία είναι καλύτερη, έτσι ώστε να αντιληφθούμε όντως τι συμβαίνει και πόσο πιο ισότιμα έχουν επενδυθεί αυτά τα χρήματα. Μεγαλύτερη εκπρόσωπη των γυναικών, σίγουρα κανείς είναι πιο κοντά σε ένα καλύτερο αποτέλεσμα, και κρατάω οπωσδήποτε αυτό που είπατε για την παρακολούθηση.
για το monitoring, το tracking όσων μέτρων εφαρμόζονται και για να δούμε και εμείς θα αναμένουμε μεγάλο ενδιαφέρον όταν έρθει η ώρα του reporting από τη μεριά των κρατών μελών. Μία ερώτηση, η οποία νομίζω ότι είναι πιο πολύ προς την κυρία Δούση, αλλά νομίζω ότι και οι δύο μπορείτε να απαντήσετε, αν θέλετε. Πόσο σοβαρό θεωρείτε ότι πόσο σοβαρά λαμβάνουν, θεωρείτε, τα κράτη-μέλη το κόνσεπτ, την ιδέα της ανθεκτικότητας? Θα έπρεπε να είναι έτσι ενσωματωμένη στα πλάνα, τα εθνικά προγράμματα ανάκαμψης και ανθεκτικότητας, αλλά το βλέπουμε πραγματικά να συμβαίνει αυτό? Είναι μια ερώτηση από τον κύριο Οικονόμου στο chat. Κυρία Δούση, έρχομαι πρώτα σε εσάς, αλλά αν και η κυρία Γκίζε θέλει να απαντήσει, πολύ ευχαρίστως. Ευχαριστώ για την εξαιρετική ερώτηση, πραγματικά. Νομίζω ότι τόνισα στην αρχική μου παρέμβαση την έννοια της ανθεκτικότητας και τη σημασία της. Και εδώ νομίζω ότι υπάρχουν έτσι και εδώ πάρα πολλές αναγνώσεις για την σημασία της ανθεκτικότητας. Ανθεκτικότητα δεν σημαίνει μόνο, στη δική μου ανάγνωση, ανάκαμψη από ξαφνικά σοκ, ξαφνικά φαινόμενα, πλημμύρες, φωτιές, καύσωνες, αλλά είναι κάτι ευρύτερο η ανάκαμψη. Η ανάκαμψη σημαίνει να εξασφαλίσουμε και την βιωσιμότητα, μακροχρόνια βιωσιμότητα. Και εδώ χρειάζεται πολύ μεγάλη έμφαση στην πρόληψη. Η πρόληψη μπορεί να προλάβει αρκετά, γιατί αν πιάσει φωτιά, τότε είναι αργά. Η ζημιά έχει συμβεί. Αρκεί να σκεφτούμε ότι έχουμε πόλεις με κατοίκους ανέτοιμους να συντονιστούν, να συνεργαστούν, να βοηθήσουν σε μια δύσκολη στιγμή, να προφυλάξουν τους εαυτούς τους, και εδώ θα πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσουμε και σε αυτό το επίπεδο. Δεν είναι δηλαδή μόνο τα αντιπλημμυρικά έργα ή μόνο το να αγοράσουμε περισσότερα πυροσβεστικά οχήματα και αεροπλάνα. Είναι το θέμα πώς θα οργανωθούμε. Χρειάζεται και μια συγκεκριμένη κοινωνική οργάνωση εδώ. Να διαμορφώσουμε δρόμους διαφυγής στις πόλεις, χώρους συγκέντρωσης, να εκπαιδευτούν οι κάτοικοι τι κάνουν σε περίπτωση που συμβεί κάτι. Και νομίζω ότι το τοπικό επίπεδο εδώ και πάλι αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο της προσαρμογής και της ανθεκτικότητας. Ο ρόλος δηλαδή της τοπικής αυτοδιοίκησης, αυτό είναι κέριος. Αλλά για να απαντήσω, επανέλθω στο αρχικό ερώτημα, νομίζω ότι δεν δίνεται τόσο μεγάλη σημασία, τουλάχιστον εδώ σε εθνικό επίπεδο, στην έννοια της ανθεκτικότητας. Ανθεκτικότητα νομίζω ότι δίνεται σημασία μόνο η πρώτη της ανάγνωση, δηλαδή αυτής της ανάκαμψης από ξαφνικά σοκ. Υπάρχει και η ευρύτερη, η οποία θα πρέπει οπωσδήποτε να ληφθεί υπόψη. Και όχι πώς θα προλάβουμε τα επόμενα σοκ, όπως πολύ σωστά λέτε, δηλαδή μια μακροχρόνια βιωσιμότητα με βάση την πρόληψη. Δεν ξέρω, κυρία Γκίζα, αν και εσείς θέλετε να προσθέσετε κάτι, ίσως και από τη μεριά της ψηφιακής τεχνολογίας και των νέων τεχνολογιών, πώς αυτές ίσως μπορούν να παίξουν κάποιο ρόλο σε αυτό. I would like to first of all go back to the. Θα ήθελα καταρχάς να επανέλθω στο αρχικό ερώτημα για την ανθεκτικότητα. Δεν έχουμε δει τόσα πολλά μέτρα στα εθνικά σχέδια, βεβαίως δεν έχω διαβάσει όλες τις αναλύσεις στις οποίες έχει προβεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αλλά σίγουρα υπάρχουν οι μεταρρυθμίσεις που είναι ένα πολύ ισχυρό στοιχείο των σχεδίων ανάκαμψης και ανθεκτικότητας. Χρειαζόμαστε λοιπόν χρηματοδοτικές μεταρρυθμίσεις για να μπορέσουμε, για παράδειγμα, να διοχετεύσουμε χρήματα για το ιατρικό προσωπικό. Βλέπετε τώρα στη Γερμανία ότι υπάρχουν οι νοσοκομιακές κλίνες, υπάρχει η υποδομή και ο ιατρικός εξοπλισμός, για παράδειγμα, αλλά δεν έχουμε προσωπικό, δεν έχουμε άτομα, διότι κανείς πλέον δεν θέλει να εργαστεί στα νοσοκομεία λόγω των τεράστιων δυσκολιών και ψάχνουν άλλες δουλειές αυτοί οι άνθρωποι. Και το πρόβλημα με το Next Generation EU είναι ότι κάποιες δαπάνες δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε επαναληπτικές
πόροι δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν για επαναληπτικές δαπάνες. Υπάρχουν τώρα κάποιες επενδύσεις σε νοσοκομεία, σε σχολεία, αλλά αφορούν κυρίως τις κτηριακές υποδομές και αυτό βεβαίως είναι σημαντικό, δεν ασκούμε κριτική, αλλά τι γίνεται με το προσωπικό. Υπάρχουν επενδύσεις, αλλά είναι λιγότερες, θα έλεγα, σε ό,τι αφορά φοιτητές οι οποίοι έπρεπε να μείνουν στο σπίτι και έχουν κόψει πίσω λόγω της κρίσης και δεν είναι πολύ εκτενείς αυτές οι επενδύσεις. Είναι ένας νέος τρόπος σκέψης και θα πρέπει να σκεφτούμε τι σημαίνει πραγματικά ανθεκτικότητα και πώς μπορούμε να αλλάξουμε ως κοινωνία για να μπορέσουμε να την υλοποιήσουμε. Δεν αφορά μονάχα τις φυσικές υποδομές, αφορά και το ανθρώπινο κεφάλαιο, τις ικανότητες και τον χρόνο, να βοηθήσουμε και ο ένας τον άλλον και να μπορέσουμε να αντιδράσουμε άμεσα σε μια κρίση. Έχουμε πολλά να μάθουμε. Σε ό,τι αφορά τις ψηφιακές τεχνολογίες, είναι αρκετά περίπλοκο, διότι από τη μια οι ψηφιακές τεχνολογίες μπορούν βεβαίως να μας προσφέρουν μεγάλη βοήθεια, αν σκεφτούμε μονάχα το δίκτυο επικοινωνίας. Από την άλλη, σε περίπτωση καταστροφών, φυσικών καταστροφών και των καταστροφών που έχονται και θα έρθουν όλο ένα και περισσότερο λόγω της κλιματικής αλλαγής και ζω σε μια περιοχή όπου είχαμε τις τεράστιες πλημμύρες τον περασμένο Ιούλιο και υπήρχαν χωριά, ολόκληρα χωριά τα οποία δεν είχαν ηλεκτρική ενέργεια για περίπου μια εβδομάδα και μιλάμε για την καρδιά της Ευρώπης σε μια πολύ βιομηχανοποιημένη περιοχή. Ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία για τη Γερμανία αυτή. Πρέπει λοιπόν να βεβαιωθούμε ότι θα μπορέσουμε να εστιάσουμε στις ψηφιακές τεχνολογίες ό,τι αφορά τα δίκτυα επικοινωνίας, να υπάρχουν τα εφεδρικά δίκτυα που θα εργάζονται και θα λειτουργούν και χωρίς ηλεκτρική ενέργεια. Χρειάζεται και αυτή η αναβάθμιση. Αυτό σημαίνει ασφάλεια σε αυτό το τομέα, λοιπόν. Και σίγουρα η ψηφιακή τεχνολογία δεν θα λύσει τα πάντα. Είναι ένα σημαντικό εργαλείο, αλλά δεν είναι μία λύση. Ευχαριστώ πολύ. Θα θέσω ένα τελευταίο ερώτημα στην κυρία Δούση, η οποία δυστυχώς πρέπει να αποχωρήσει λίγο νωρίτερα, ούτως ή άλλως έχουμε άλλα 10 λεπτά πριν κλείσουμε το πάνελ αυτό. Έχουμε μία ερώτηση όμως προς εκείνη από την κυρία Κοροβέση. Πόσο εύκολη είναι η κοινωνική οργάνωση εν τέλει? Δυστυχώς και με αφορμή την πανδημία είναι εμφανές, λέει, το ερώτημα πόσο εύκολα δημιουργούνται ομάδες που αρνούνται να ακολουθήσουν οδηγίες ή δομές. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων, κυρία Δούση, και για την απάντηση και για τη συμμετοχή σας. Δεν έχω σαφή απάντηση, γιατί πραγματικά δεν είναι εύκολο. Όμως κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Και ναι, δεν έχουμε εδώ στην Ελλάδα έτσι, μια παράδοση σε τέτοιου είδους οργανώσεις, αλλά νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από κάπου και αυτή τη στιγμή επήγει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς να είστε καλά, κρατάμε αυτό το μήνυμα και νομίζω ότι σε αυτό πρέπει να σταθούμε, ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από κάπου. Θα ήθελα να θέσω ένα τελευταίο ερώτημα και στην κυρία Γκύρα, τη δική μου μεριά τουλάχιστον, γιατί μιλάμε για την Πράσινη Συμφωνία για όλες και όλους. Έχουμε βάλει στο τραπέζι αρκετές διαστάσεις στη συζήτηση αυτή και θα ήθελα να προσθέσω άλλες δύο, δηλαδή την χωρική και την ηλικιακή. Ούτως ή άλλως είδαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και με αφορμή το Brexit πιο ξεκάθαρα ίσως από ποτέ το χάσμα που μπορεί να δημιουργηθεί ανάμεσα στα μεγάλα αστικά κέντρα και την ευρωπαϊκή περιφέρεια. Και προφανώς η μετάβαση αυτή, η πολύ μεγάλη, η ευρεία μετάβαση της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας πλήττει τόσο ανθρώπους που βρίσκονται κοντά σε ηλικία συνταξιοδότησης και θα πρέπει ίσως να αλλάξουν τις δεξιότητές τους, το λεγόμενο reskilling, ή να μάθουν καινούριες και προφανώς ίσως ανακατευθύνει τις νεότερες γενιές, τις επαγγελματικές τους επιλογές. Θα ήθελα έτσι, και επειδή νομίζω και οι δύο διαστάσεις είναι έτσι στον πυρήνα του πράσινου προγράμματος, ένα σχόλιο από τη δική σας μεριά. Πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε πράγματι ότι και η ευρωπαϊκή περιφέρεια δεν θα μείνει πίσω, αλλά και πώς και οι νεότεροι και οι γυρεότεροι θα ακολουθήσουν αυτή την πολύ μεγάλη πρόκληση.
Yeah, thank you for that important question. Ευχαριστώ για αυτή τη σημαντική ερώτηση. Σε ό,τι αφορά τη διάσταση του χώρου, στο Next Generation EU, το μεγάλο επενδυτικό μας σχέδιο, επαφίεται σε μεγάλο βαθμό στις εθνικές κυβερνήσεις να προχωρήσουν στην υλοποίηση. Μπορεί ίσως να το συζητήσετε αργότερα για την Ελλάδα, γιατί δεν είμαι ειδικός. Αλλά, για παράδειγμα, από ό,τι βλέπω, από ό,τι συμβαίνει στην Ιταλία, στις νότιες περιοχές, όπου η οικονομία μοιάζει περισσότερο με αυτή της Ελλάδας, με τον τουρισμό και τις ψηλότερες θερμοκρασίες και πώς θα επηρεαστούν τα επόμενα χρόνια. Η Ιταλική κυβέρνηση σε αυτή την περίπτωση έχει επιλέξει να επενδύσει περισσότερο στο βορρά, και αυτός είναι ο κίνδυνος, ότι κοιτάμε την ολιστική βιωσιμότητα και όχι και επικεντρωνόμαστε μονάχα στη βιομηχανική πτυχή, επικεντρωνόμαστε στις εταιρείες εκείνες στις οποίες γίνονται οι επενδύσεις, για παράδειγμα σε βιομηχανικές περιοχές, και αυτό συμβαίνει όταν οι αποφάσεις λαμβάνονται από την κεντρική κυβέρνηση με ένα ιδιαίτερα συγκεντρωτικό τρόπο. Και είναι το ίδιο πρόβλημα που έχουμε με τις επενδύσεις στον τομέα της έρευνας, όπου βλέπουμε να διοχετεύονται επενδύσεις στις περιοχές οι οποίες ήδη επενδύουν και όχι στις περιοχές όπου θα χρειαστούν νέες επενδύσεις. Όλα αυτά, λοιπόν, έχουν ληφθεί υπόψη στον μηχανισμό της δίκαιης μετάβασης, με στόχο να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή και στις φτωχότερες περιοχές της Ευρώπης, οι οποίες θα επηρεαστούν βεβαίως περισσότερο. Εγώ, για παράδειγμα, προέρχομαι από μια περιοχή η οποία χωρίζεται στα δύο, θα έλεγα, στη Γερμανία, και η μία θα χρειαστεί πολύ περισσότερους πόρους από αυτό το μηχανισμό δίκαιης μετάβασης από την άλλη. Σε ό,τι αφορά την ενεργειακή μετάβαση, είναι μια μεγάλη ευκαιρία για μια χώρα όπως την Ελλάδα. Σκεφτείτε τα φωτοβολταϊκά, για παράδειγμα. Θα μπορούσατε να τα τοποθετήσετε σε όλες τις οροφές και να επιλύσετε το πρόβλημα της ηλεκτρικής ενέργειας. Αυτό επαφίεται στην εθνική κυβέρνηση. Σε ό,τι αφορά την ηλικία τώρα, είναι ένα ενδιαφέρον ερώτημα, διότι από τη δική μου σκοπιά θεωρώ ότι βρίσκονται σε μειονεκτική θέση οι νέοι περισσότερο, γιατί η δική μου γενιά έχουμε τις δουλειές μας, έχουμε τις συντάξεις μας, έχουμε επωφεληθεί, θα έλεγα, από ένα θετικό οικονομικό περιβάλλον. Αυτό δεν ισχύει ίσως τόσο πολύ στην Ελλάδα παρά στη Γερμανία, αλλά η νεαρότερη γενιά είναι όχι μονάχα θύμα της κλιματικής κρίσης, θα πρέπει να ζήσει σε έναν πλανήτη που όπου η θερμοκρασία θα είναι 2 βαθμούς Κελσίου ψηλότερη, αλλά επίσης πλήττονται περισσότερο από την οικονομική κρίση, η οποία θα ακολουθήσει αν δεν υλοποιήσουμε σωστά και τη μετάβαση. Και είναι και η κρίση της COVID, η οποία έχει πλήξει την κοινωνία. Η αναβάθμιση των δεξιοτήτων είναι σημαντική, αλλά θα πρέπει επίσης να δούμε και άλλες βιώσιμες, ολιστικές διαστάσεις, έτσι ώστε να λάβουμε υπόψη τον καθένα, να λάβουμε υπόψη τις γυναίκες, τους νέους και όλους και όλες, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον όπου όλοι θα μπορέσουν να αναπτυχθούν. Είχαμε δώσει για αυτό το μέρος της συζήτησής μας, δηλαδή πώς μια Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία μπορεί να συμπεριλάβει όλες και όλους. Προσεγγίσαμε, νομίζω, πολλές από αυτές τις διαστάσεις, την έμφυλη, την περιβαλλοντική, την οικονομική, αυτή της διακυβέρνησης, την ηλικιακή, τη χωρική. Είναι μια πολύ μεγάλη πρόκληση που έχουμε μπροστά μας και μια πολύπλευρη διαδικασία, η οποία θα μας συντροφεύει για χρόνια, αλλά είναι σημαντικό να ξεκινήσουμε ήδη να μπαίνουμε στο σωστό μονοπάτι. Με τη βοήθεια της κυρίας Ντούς και της κυρίας Γκίζε, νομίζω βρήκαμε από πού ξεκινάει αυτό το μονοπάτι σήμερα εδώ στη συζήτηση και ελπίζω πως θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξανασυζητήσουμε και στην πορεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας.
Κλείνουμε κάπως έτσι το πρώτο μέρος της σημερινής εκδήλωσης, αλλά ούτως ή άλλως νομίζω ότι ήδη αναφέραμε αρκετά πράγματα τα οποία θα μπορούσαν εύκολα να τροφοδοτήσουν και την κουβέντα μας στη συνέχεια, όπου ο τίτλος που έχει δοθεί για το δεύτερο μέρος της συζήτησής μας είναι «Μια πράσινη συμφωνία για την Ελλάδα». Πώς μπορούμε δηλαδή να προσαρμόσουμε τις ευρωπαϊκές επιταγές στο εθνικό πλαίσιο, το ελληνικό πλαίσιο, ποιοι είναι οι τομείς που αποτελούν ίσως τη μεγαλύτερη πρόκληση, ποιες είναι έτσι καλές πρωτοβουλίες, ποια μέτρα έτσι έχουν ληφθεί, θα έπρεπε να ληφθούν πιο άμεσα. Θα προσπαθήσουμε έτσι να συνθέσουμε αυτό το παζλ με τη βοήθεια ενός εξαιρετικού πάνελ και θα κάνουμε την αρχή με την κυρία Αθηνά Δήμου, η οποία είναι απόφοιτος του τμήματος Φυσικής του Πανεπιστημίου Πατρών και κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος σπουδών στην οργάνωση και διοίκηση βιομηχανικών συστημάτων και συστημάτων διαχείρισης ενέργειας και προστασίας του περιβάλλοντος από το Πανεπιστήμιο του Πειραιά και από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Έχει συμμετάσχει σε περισσότερα από 30 ευρωπαϊκά και εθνικά έργα, υλοποιώντας δράσεις περιβαλλοντικής διαχείρισης και διάχυσης, διαχείρισης της καινοτομίας και οικονομικής διαχείρισης, και από τον Ιανουάριο του 2018 εργάζεται στο Γραφείο Προέδρου του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών στην εποπτεία και την παρακολούθηση προγραμμάτων εκεί, ενώ επιπλέον είναι και υπεύθυνη διάχυσης και δικτύωσης του Εθνικού Δικτύου για την Κλιματική Αλλαγή, του CleanPact, που είναι μια εμβληματική κατά γενική ομολογία δράση της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων, την οποία συντονίζει το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Κυρία Δήμου, θα προσπαθήσει να μας δώσει την κοινωνική διάσταση της Πράσινης Συμφωνίας και να μας παρουσιάσει τα βασικά στοιχεία για συμπεριληπτικές πολιτικές, τόσο σε ευρωπαϊκό όσο φυσικά και σε εθνικό επίπεδο, και τον δρόμο που έχει η Ελλάδα μπροστά της να ακολουθήσει. Κυρία Δήμου, σας ευχαριστώ πολύ και σας δίνω το λόγο. Γεια σας και από μένα. Όπως αναφέρθηκε και πριν από τις δύο κυρίες που συμμετείχαν στο πρώτο πάνελ, η αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής απαιτεί δικτύωση και συνεργασία ανάμεσα σε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, στην έρευνα, την επιστήμη, την πολιτεία, την κοινωνία, την τοπική κοινωνία και τοπική αυτοδιοίκηση. Το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών διαδραματίζει πρωταρχικό ρόλο στον τομέα της έρευνας, στη διασύνδεση τόσο μεταξύ των ερευνητικών κέντρων και των πανεπιστημιακών, τόσο μέσα από το συντονισμό εμβληματικών δράσεων, όπως το Εθνικό Δίκτυο για την Κλιματική Αλλαγή που αναφέραμε και θα πούμε και λίγα περισσότερα πράγματα στη συνέχεια, αλλά και με την έναρξη επίσης εμβληματικών δράσεων που αναμένεται να ξεκινήσουν το προσεχές διάστημα, οι οποίες θα χρηματοδοτηθούν από το Ταμείο Ανάκαμψης αλλά και από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Η ομιλία που θα σας κάνω έχει να κάνει με την ανάγκη διασύνδεσης της έρευνας με τα κέντρα λήψης αποφάσεων για την αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης. Και θα αναφερθώ και σε ορισμένα καλά παραδείγματα συνεργασιών σε εθνικό και περιφερειακό επίπεδο. Μπορείτε να αλλάξετε Ωραία. Όπως γνωρίζουμε, οι ερευνητικοί και πανεπιστημιακοί φορείς της χώρας έχουν αναπτύξει τα τελευταία χρόνια πολλά καινοτόμα εργαλεία και υπηρεσίες αντιμετώπισης φυσικών καταστροφών στο πλαίσιο της πρόληψης και προσαρμογής στην κλιματική αλλαγή. Θα αναφερθώ σε ορισμένα έτσι καλά παραδείγματα επιτυχημένων συνεργασιών. Τα δύο πρώτα τα οποία θα αναφέρω είναι υπηρεσίες που αναπτύσσονται και λειτουργούν εδώ στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Είναι η υπηρεσία FireHub, υπηρεσία παρακολούθησης και αντιμετώπισης δασικών πυρκαγιών μέσω δορυφορικής τηλεπισκόπησης, η οποία αναπτύσσεται και λειτουργεί από την επιχειρησιακή μονάδα Beyond του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών και παρέχεται ελεύθερα στο επιχειρησιακό κέντρο της προσβιστικής υπηρεσίας. Μία ακόμη ένα καλό παράδειγμα επιτυχημένης συνεργασίας μεταξύ έρευνας και πολιτείας είναι το προγνωστικό μοντέλο ταχείας απόκρισης για την πρόγνωση της εξάπλωσης δασικών πυρκαγιών στην Ελλάδα,
το IRIS, το οποίο αναπτύχθηκε από την επιχειρησιακή μονάδα MeteoGR, με ευρωπαϊκή χρηματοδότηση από το Interreg και έχει αξιοποιηθεί επιχειρησιακά από το πυροσβεστικό σώμα. Προγνωστικά μοντέλα πολύ υψηλής ανάλυσης, όπως οι βιοκλιματικοί δείκτες και οι θερμοημέρες ψήξης θέρμανσης, που εκτιμούν τις ενεργειακές ανάγκες των κτηρίων και χρησιμοποιούνται για την τροφοδότηση ενός συστήματος προειδοποίησης υγείας, από το Εργαστήριο Φυσικής Ατμόσφαιρας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με χρηματοδότηση από το LIFE. Άμεση ενημέρωση στην περιφέρεια Κρήτης για τα επίπεδα ατμοσφαιρικής ρύπανσης από ανθρωπογενείς και φυσικές πηγές, με σκοπό την έγκαιρη λήψη μέτρων και τη διαφύλαξη της υγείας των ευαίσθητων ομάδων, από το Εργαστήριο Περιβαλλοντικών Χημικών Εργασιών του Πανεπιστημίου Κρήτης. Υποστήριξη προς την Περιφερειακή Ενότητα Εύβοιας για τον αντιπλημμυρικό σχεδιασμό από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και σίγουρα αρκετές ακόμη δράσεις και καλές συνεργασίες, καλές πρακτικές που έχουν αναπτύχθει ανάμεσα σε ερευνητικά κέντρα και πανεπιστήμια της χώρας με κυβερνητικούς και επιχειρησιακούς φορείς. Πολλά όμως από αυτά τα εργαλεία που έχουν αναπτυχθεί, ενώ θα μπορούσαν να έχουν αξιοποιηθεί από την πολιτεία και τα κέντρα λήψης αποφάσεων, δυστυχώς μετά τη λήξη της χρηματοδότησης παραμένουν αναξιοποίητα. Οι κύριοι λόγοι είναι η έλλειψη περαιτέρω χρηματοδότησης ως επιτοπλίστων για τη λειτουργία και τη συντήρηση των εργαλείων και των υπηρεσιών, παράδειγμα εξοπλισμός που θα πρέπει να συντηρηθεί ή προσωπικό που δυστυχώς λόγω μη συνέχισης χρηματοδότησης δεν μπορεί να συνεχίσει να εργάζεται. Απουσία ουσιαστικής διασύνδεσης και αξιοποίησης των ερευνητικών αποτελεσμάτων από το δημόσιο τομέα. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα κενό. Αν θέλετε αλλάξτε τη διαφάνεια. Είναι σαφές ότι η αξιοποίηση επιστημονικής γνώσης και των ερευνητικών αποτελεσμάτων από τους επιχειρησιακούς φορείς πολιτικής προστασίας στην περιφέρειες και τα κέντρα λήψης αποφάσεων είναι θεμιτή και επιδιώκεται μέσα από δράσεις, έργα, προγραμματικές συμβάσεις και μνημόνια συνεργασίας. Οι επιχειρησιακοί φορείς της χώρας έχουν την υποχρέωση να αξιοποιούν τα εργαλεία που αναπτύσσονται και δοκιμάζονται σε πιλωτική εφαρμογή και έχουν αξιολογηθεί θετικά από τους επιστήμονες και να τα χρησιμοποιούν παράλληλα για την βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών πολιτικής προστασίας. Απαραίτητη προϋπόθεση για την αποτελεσματική διασύνδεση ανάμεσα στην έρευνα και στους φορείς πολιτικής προστασίας είναι η ενεργοποίηση ενός συγκεκριμένου πλαισίου διαδικασίας μηχανισμού, που αυτή τη στιγμή δυστυχώς δεν υπάρχει. Το Φεβρουάριο του 2020, με το νόμο 4662, είναι ο νόμος για την πολιτική προστασία, με τίτλο «Εθνικός Μηχανισμός Διαχείρισης Κρίσεων και Αντιμετώπισης Κινδύνων», αναδιάρθρωση της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, επιδιώκεται μέσα από τον νόμο συμμετοχή όλων των εμπλεκόμενων στη διαχείριση του κινδύνου καταστροφών, φορέων ανάμεσα στους οποίους περιλαμβάνονται φυσικά και οι ακαδημαϊκοί και οι ερευνητικοί. Κάποια σημαντικά σημεία του νόμου είναι ότι ορίζεται ένα θεσμοθετημένο πλαίσιο συνεργασίας ανάμεσα στους φορείς πολιτικής προστασίας και τους ερευνητικούς και ακαδημαϊκούς φορείς, δεδομένου ότι μία από τις αρχές λειτουργίας του Εθνικού Μηχανισμού είναι η αξιοποίηση της επιστημονικής γνώσης των πορισμάτων εφαρμοσμένης έρευνας και καινοτομίας. Επίσης, ο νόμος επιβάλλει τη σύσταση Επιστημονικού Συμβουλίου Πολιτικής Προστασίας, στο οποίο θα πρέπει να συμμετέχουν εκπρόσωποι ακαδημαϊκών και ερευνητικών φορέων. Ο νόμος επίσης επιβάλλει την ίδρυση της Εθνικής Σχολής Διαχείρισης Κρίσεων και Αντιμετώπισης Κινδύνων, η οποία αποτελείται από την Πυροσβεστική Ακαδημία, την Ακαδημία Πολιτικής Προστασίας και το Κέντρο Ειδικών Εκπαιδεύσεων, και στο πλαίσιο της αποστολής της θα μπορεί και θα πρέπει να συνεργάζεται και να συνάπτει προγραμματικές συμφωνίες, μνημόνια ή συμβάσεις με ακαδημαϊκούς και ερευνητικούς φορείς. Επίσης, η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας πλέον φυσικά έχει γίνει Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, σχεδιάζει κάθε 6 έτη την Εθνική Πολιτική Μείωσης Κινδύνου Καταστροφών, για τη σύνταξη της οποίας έκθεσης θα πρέπει πάλι να συνεργάζεται με ακαδημαϊκούς και ερευνητικούς φορείς της χώρας. Έχουμε λοιπόν έναν νέο νόμο, ο οποίος
Εκ του νόμου, λοιπόν, είναι αναγκαίο να συνεργάζονται οι φορείς πολιτικής προστασίας με την επιστημονική και ερευνητική κοινότητα με σκοπό την αξιοποίηση γνώσεων, δεξιοτήτων και προϊόντων εφαρμοσμένης έρευνας και καινοτομίας. Επόμενο βήμα είναι η εφαρμογή του νόμου και ενεργοποίηση των διαδικασιών και πλαισίων που θέτει, ώστε να ενισχυθεί η διασύνδεση και η συνέργεια της πολιτικής προστασίας με την έρευνα και την επιστήμη. Γεγονός που θα επιφέρει μεγαλύτερη προστασία και ασφάλεια στην κοινωνία. Θα αναφερθώ σε ορισμένα καλά παραδείγματα συνεργασιών σε εθνικό και περιφερειακό επίπεδο, συνεργασίες τόσο μεταξύ ερευνητικών φορέων μεταξύ τους, όσο και συνεργασιών μεταξύ ερευνητικών φορέων και πολιτείας. Η πρώτη δράση αφορά στο Εθνικό Δίκτυο για την Κλιματική Αλλαγή. Είναι μία από τις εμβληματικές δράσεις Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Καινοτομίας. Ξεκίνησε πριν από 4 έτη, το 2017, όταν με πρωτοβουλία του Προέδρου του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, του καθηγητή Μανώλη Πλειώνη, διαπιστώθηκε ότι θα πρέπει να υπάρξει μία δράση σε εθνικό επίπεδο που να στοχεύσει να ενώσει, να μαζέψει όλη την τεχνογνωσία που αναπτύσσεται στα ερευνητικά και ακαδημαϊκά κέντρα της χώρας, έτσι ώστε να μπορεί να αξιοποιηθεί ακόμη περαιτέρω. Αυτή λοιπόν η πρωτοβουλία εισακούστηκε από την τότε πολιτική ηγεσία και ξεκίνησε η εμβληματική για την κλιματική αλλαγή, η οποία βρήκε σύμφωνη και τη νέα πολιτική ηγεσία και υπεγράφει τον Οκτώβριο του 2019. Είναι ένα από τα καλά παραδείγματα αυτό, που ξεκινάει μία δράση και συνεχίζει ασχέτως πολιτικής ηγεσίας, γιατί πραγματικά διαπιστώνεται και είναι κοινώς αποδεκτό ότι είναι μία δράση που πρέπει να συνεχίσει. Υπογράφεται λοιπόν και ξεκινάει η δράση Klimpact το 2019. Το Εθνικό Δίκτυο για την Κλιματική Αλλαγή ξεκίνησε με 11 φορείς, το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, το οποίο συντονίζει τη δράση, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, Ακαδημία Αθηνών, το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Εθνικό Κέντρο Έρευνας Φυσικών Επιστημών Δημόκριτος, το Πανεπιστήμιο Κρήτης, Πολυτεχνείο Κρήτης, το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά και το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών. Ξεκίνησε λοιπόν συγκεντρώνοντας τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα της χώρας και στην πορεία, κατά την υλοποίηση του έργου, δημιουργήθηκε και η προϋπόθεση, αναπτύχθηκε και η προϋπόθεση να μπορούν μέσα από μια θεσμοθετημένη διαδικασία να εισχωρήσουν στο δίκτυο και νέοι και άλλοι φορείς της χώρας. Ήδη έχει μπει στο δίκτυο ως διασυνδεδεμένο μέλος ο Ελληνικός Γεωργικός Οργανισμός Δήμητρα, ο ΕΛΓΟ-Δήμητρα, το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, ενώ ήδη έχουμε λάβει αιτήσεις και από άλλους φορείς και πανεπιστήμια. Ποιοι είναι οι στόχοι, ποια είναι η σκοπιμότητα του δικτύου? Αφενός, η ενοποίηση και βελτιστοποίηση των υφιστάμενων κλιματικών υπηρεσιών και συστημάτων έγκαιρης προειδοποίησης για φυσικές καταστροφές στην Ελλάδα, καθώς και αξιοποίηση νέων ερευνητικών αποτελεσμάτων και μεθοδολογιών. Να συγκεντρώσει λοιπόν όλη την τεχνογνωσία που έχει παραχθεί σε αυτό το επίπεδο από όλους τους παραπάνω φορείς και ακόμη περισσότερους. Δημιουργία ενιαίας εθνικής βάσης δεδομένων μέσω της συστηματικής συλλογής, ελέγχου και αρχιοθέτησης κλιματικών και περιβαλλοντικών παραμέτρων από τα δίκτυα μετρητικών σταθμών, δορυφορικών και εναέριων πλατφορμών κλπ. Δημιουργία επιστημονικού πυρήνα αριστείας στην έρευνα για την παραγωγή νέας γνώσης σχετικά με την κλιματική αλλαγή μέσω της υποστήριξης καινοτόμων μελετών για τη μείωση των αβεβαιοτήτων στα κλιματικά μοντέλα. Και τέλος, έγκαιρη ενημέρωση θεσμικών φορέων που είναι επιφορτισμένοι με τη λήψη αποφάσεων και την εκπόνηση πολιτικών με στόχο τη θωράκιση της κοινωνίας απέναντι στα αποτελέσματα της κλιματικής αλλαγής. Οι τομείς στους οποίους έχει δοθεί έμφαση στο πλαίσιο της δράσης είναι ο τουρισμός, η γεωργία,
δάση, οικοσυστήματα, πολιτική προστασία, η ατμοσφαιρική ρύπανση, το θαλάσσιο περιβάλλον και άλλα. Δήμου, συγγνώμη, μπορώ να σας παρακαλέσω να οδηγηθείτε σιγά σιγά προς ένα συμπέρασμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Η δράση διαρκεί 24 μήνες. Να πούμε ότι στο πλαίσιο της δράσης υλοποιούνται φόρουμ διαλόγου με εμπλεκόμενους φορείς, έτσι ώστε να ανοίξει η συζήτηση ακόμη παραπάνω και να μπορέσουν να δημιουργηθούν διάβλοι ανταλλαγής τεχνογνωσίας και επικοινωνίας. Πάμε παρακάτω, αν θέλετε. Διαφάνεια. Όμως, επειδή η Μεσόγειος πλήττεται από την κλιματική αλλαγή, όπως αναφέραμε και πριν, ήδη έχει αρχίσει, είναι σημαντικό, πέρα από τις εθνικές δράσεις, τις εμβληματικές, να υπάρξουν και δράσεις σε περιφερειακό επίπεδο. Η περιφερειακή συνεργασία στην πολιτική προστασία είναι πολύ σημαντική, δηλαδή δράσεις που να φέρουν σε επαφή τις γειτονικές χώρες. Αυτές οι δράσεις θα πρέπει να έχουν έναν πολιτικό, έναν επιχειρησιακό και έναν ακαδημαϊκό κύκλο που θα τροφοδοτούν ουσιαστικά ο ένας τον άλλον. Αν θέλετε, προχωρήστε. Μία νέα εμβληματική υποδομή στο πλαίσιο της περιφερειακής συνεργασίας στην πολιτική προστασία είναι η σύσταση του ΝΟΑ Αιγής, μιας ολοκληρωμένης ερευνητικής υποδομής του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών για την ασφάλεια, τη μείωση επικινδυνότητας και την πρόληψη καταστροφών, για την οποία πρόσφατα εγκρίθηκε σημαντική χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης. Ας προχωρήσουμε. Η νέα υποδομή ΝΟΑ Αιγής θα αξιοποιήσει το τεράστιο και μοναδικό δίκτυο μετρητικών σταθμών που διαθέτει το αστεροσκοπείο, τη λειτουργία και συλλογή διαμεταγωγής δορυφορικών δεδομένων, την επιστημονική αριστεία, καθώς και συνέργειες με πολλούς διεθνείς και εθνικούς οργανισμούς. Προχωρήστε, αν θέλετε. Τα αναμενόμενα ωφέλη είναι πολλά, δεν θα αναφερθώ σε όλα, γιατί δυστυχώς ο χρόνος πιέζει. Είναι η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας του υφιστάμενου ερευνητικού προσωπικού. Το ΕΑ θα αποτελέσει βασικό πάροχο σχετικών υπηρεσιών σε παγκόσμια κλίμακα. Επίσης, η νέα υποδομή θα παρέχει πρόσβαση σε ερευνητικές εγκαταστάσεις σε ερευνητές από τη διεθνή κοινότητα. Θα υιοθετηθεί η αντίληψη μιας ανοιχτής καινοτομίας. Επίσης, θα δημιουργήσει υψηλό αντίκτυπο με κοινωνικές και οικονομικές επιπτώσεις προς όφελος των υπευθύνων λήψης αποφάσεων, των πολιτών και της κοινωνίας και αναμένεται να συμβάλλει στην αντιστροφή της διαρροής εξειδικευμένου προσωπικού προς το εξωτερικό, αλλά και στην προετοιμασία της επόμενης γενιάς επιστημόνων και επιχειρηματιών στους τομείς αυτούς. Επίσης, μία άλλη σημαντική δράση που στοχεύει στην περιφερειακή συνεργασία για την πολιτική προστασία και την αντιμετώπιση, την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, είναι η υπογραφή συμφώνου συνεργασίας για τη διαμόρφωση ολοκληρωμένων σχεδίων πρόληψης και διαχείρισης των δασικών πυρκαγιών, μια συνεργασία που ξεκίνησε πρόσφατα ανάμεσα στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Ινστιτούτο Κύπρου, μια συμφωνία ορόσημο για την αντιμετώπιση των δασικών πυρκαγιών σε Ελλάδα και Κύπρο, που εστιάζεται στους παρακάτω άξονες, στην αξιοποίηση της τεχνογνωσίας και εμπειρίας που έχει αποδειχθεί από τους εμπλεκόμενους φορείς ως προς το θέμα των δασικών πυρκαγιών, στην ανάπτυξη ενός πλαισίου ερευνητικής συνεργασίας που θα οδηγήσει τη διαμόρφωση ενός ολοκληρωμένου επιχειρησιακού σχεδίου, το οποίο θα ενσωματώσει, οργανώσει και αξιοποιήσει κατά ίδρυμα υπάρχουσα γνώση για την αποτελεσματική αντιμετώπιση των δασικών πυρκαγιών σε όλα τους τα στάδια, στην προσπάθεια διασύνδεσης με τους αρμόδιους φορείς πολιτικής προστασίας για την παροχή του υποανάπτυξη ολοκληρωμένου επιχειρησιακού σχεδίου και την προσφορά της υπηρεσίας αυτής σε όλες τις μεσογειακές χώρες και τις χώρες της Μέσης Ανατολής στο πλαίσιο εθνικών πρωτοβουλειών. Αυτή είναι η δράση του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, μια δράση που προσπαθεί να διασυνδέσει την έρευνα, τους ακαδημαϊκούς φορείς με την πολιτεία προς όφελος της κοινωνίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ κατατοπιστική παρουσίαση για τη διασύνδεση της έρευνας με τα κέντρα λήψης αποφάσεων. Κρατάω σίγουρα αυτό που μας είπατε εξ αρχής
νομίζω είναι πρόβλημα και όχι μόνο στην Ελλάδα, για το ότι μετά τη λήξη της χρηματοδότησης πολλά εργαλεία παραμένουν αξιοποιητά, βασικό ζήτημα. Ότι εκ του νόμου πλέον έτσι υπάρχει απέτηση για συνεργασία των φορέων της χώρας για πολιτική προστασία και μένει να δούμε πώς θα γίνει αυτή η εφαρμογή, αλλά νομίζω ότι το Climpact σίγουρα είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα και για το πώς μπορεί να γίνει αυτό, αλλά και πολύ καλό παράδειγμα για αυτό που μας είπατε, μιας υπερκομματικής αντίληψης και παραδοχής για τη μεγάλη σημασία που υπάρχει προς αυτή την κατεύθυνση. Και επίσης υπογραμμίζω για τη συζήτησή μας ότι δεν αρκούν προφανώς, το ακούσαμε και προηγουμένως για το Green Deal, οι εθνικές προσπάθειες, αλλά πολύ καθοριστικό ρόλο παίζει και μια συνεργασία σε περιφερειακό επίπεδο και ειδικά εδώ στη γειτονιά μας νομίζω ότι είναι μια μεγάλη και πολύ σημαντική πρόκληση που έχουμε μπροστά μας. Προχωράμε τώρα στην δεύτερη εισήγηση σε αυτό το πάνελ, υπενθυμίζοντας ότι προφανώς περιμένουμε και τις ερωτήσεις και τοποθετήσεις σας και σε αυτό το κομμάτι της συζήτησής μας, είτε στο κανάλι μας στο YouTube, είτε στο Facebook event της σημερινής εκδήλωσης. Και προχωράμε τώρα στον κύριο Βλάση Οικονόμου, ο οποίος είναι διευθυντής του Ινστιτούτου Ευρωπαϊκής Ενεργειακής και Κλιματικής Πολιτικής με έδρα το Άμστερνταμ και ενεργαζόμενος βέβαια σε αρκετές χώρες σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ο ίδιος είναι οικονομολόγος και έχει συντονίσει και συμμετάσχει σε περισσότερα από 25 μεγάλα ευρωπαϊκά έργα. Έχει δημοσιεύσει βεβαίως και πολλά άρθρα σε περιοδικά και βιβλία, ενώ έχει συμμετάσχει και ως ομιλητής σε αρκετά ευρωπαϊκά συνέργεια για τέτοια ζητήματα, δηλαδή της ενεργειακής εξοικονόμησης και πολιτικής, ενώ εργάζεται με την ομάδα του επίσης για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στην παρακολούθηση των πολιτικών ενεργειακής απόδοσης σε όλα τα κράτη-μέλη, ενώ μέχρι στιγμής έχει εργαστεί και στο Υπουργείο Οικονομικών της Ολλανδίας και στα Πανεπιστήμια Utrecht της Groningen και στο Joint Implementation Network. Στην εισήγησή του θα μας μιλήσει για την απανθρακοποίηση της θέρμανσης στην Ελλάδα και για τον ρόλο, τη μεγάλη σημασία που έχει η ενεργειακή αποδοτικότητα προς αυτή την κατεύθυνση. Οπότε, κύριε Οικονόμου, σας δίνω το λόγο και σας ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή και το εισαγωγικό σημείωμα και συγχαρητήρια για την ημερίδα σήμερα, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Πραγματικά, στο πλαίσιο της εργασίας μας, παρακολουθούμε όλα τα κράτη-μέλη, κατευθύνει την Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσον αφορά το πώς υλοποιούν τις ευρωπαϊκές πολιτικές σε σχέση με την ενεργειακή αποδοτικότητα, τόσο στα κτίρια, όσο και σε όλους τους τομείς της οικονομίας και παράλληλα προτείνουμε και συγκεκριμένες λύσεις στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και σε διάφορους άλλους φορείς για την υλοποίηση, ας πούμε, και του πακέτου του Fit for 55 και των νέων οδηγιών για την ενεργειακή αποδοτικότητα και ούτω καθεξής. Και διευθύνουμε και συντονίζουμε πολλά, όπως είπατε, πολλά αντίστοιχα ευρωπαϊκά έργα. Λοιπόν, το θέμα τώρα, γιατί επιλέξαμε σήμερα το θέμα της απανθρακοποίησης της θέρμανσης. Η απανθρακοποίηση της θέρμανσης, όπως αναφέρατε και εσείς σωστά σε όλες τις προηγούμενες ομιλίες σχετικά με την ενεργειακή μετάβαση, είναι ίσως ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια όλης της ενεργειακής μετάβασης και του Green Deal. Είναι ένα κομμάτι το οποίο αφορά τόσο την βιωσιμότητα του κλάδου των ορυκτών καυσίμων, αφορά όλο το κομμάτι των ανακαινήσεων των κτηρίων και αφορά φυσικά και την ενεργειακή φτώχεια. Άρα καταλαβαίνουμε ένα αρκετά πολύ επίπεδο θέμα. Δεν είναι, ξεφεύγει δηλαδή από την απλή λύση ότι θέλουμε να βάλουμε ένα X ποσοστό γιγαβατορών κάπου και τελειώνει. Είναι ένα πολύ σύνθετο θέμα και θα το πιάσουμε λίγο από διάφορες οπτικές να δούμε και πώς θα αντιμετωπίζεται και στην Ελλάδα. Αλλά να πάρουμε έτσι μια εικόνα ότι για τα νούμερα, για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε γιατί μιλάμε, ότι σε ένα κτίριο περίπου το 64 με 65% μέσο όρο στην Ευρώπη της ενεργειακής του χρήσης αφορά μόνο την θέρμανση και ένα 15% τη θέρμανση για το ζεστό νερό. Άρα το μεγαλύτερο κομμάτι της κατανάλωσης πηγαίνει εκεί. Και σε ένα μέσο ευρωπαϊκό νοικοκυριό, φανταστείτε σε όλο αυτό ένα 43% της ενέργειας αυτής έρχεται από φυσικό αέριο, από ορυκτό αέριο, οπωσδήποτε θέλουμε να το ονομάσουμε. Επίσης, γιατί είναι αρκετά δύσκολο να βρεθούμε καλές λύσεις, είναι ότι τα κόστη διαφέρουν πάρα πολύ για τη θέρμανση των κτηρίων σε όλη την ευρωπαϊκή επικράτεια. Δηλαδή, έχουμε από πριν την κρίση, πριν την ενεργειακή κρίση, είχαν φτάνει 50 ευρώ τη μεγαβατόρα στη Βουλγαρία, μέχρι τα 80 ευρώ στην Πορτογαλία, με ένα μέσο όρο περίπου 70 ευρώ τη μεγαβατόρα, το οποίο αυξάνεται. Αντίστοιχα, και στη θερμάνθηση είχαμε από 30 ευρώ τη μεγαβατόρα στο Βέλγιο μέχρι 80 ευρώ στην Ολλανδία και περίπου 50 ευρώ τη μεγαβατόρα και πάλι αυξάνεται. Ένα επίσης σημαντικό είναι ότι έχουμε και πολύ διαφορετικές αποδόσεις στη θέρμανση σε κάθε χώρα. Άρα βλέπουμε ότι δεν υπάρχει ένας κανόνας που θα μπορούσαμε να πούμε εύκολα ότι πρέπει να γίνει έτσι σε όλη την Ευρώπη και να τελειώνουμε. Αντίθετα, όμως, μπαίνουν κάποιες σωστές οδηγίες και θα τις δούμε. Ξέρουμε επίσης ότι 40% των εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα
είναι καθαρά από τα κτίρια και από το μεγαλύτερο κομμάτι από αυτό, όπως είπαμε, προέρχεται το 58% περίπου από αυτό, προέρχεται από τη θέρμανση των κτιρίων, που το μεγαλύτερο υπεύθυνος είναι το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές το τι συμβαίνει, έτσι για να πάρουμε μια εικόνα λίγο και γιατί είναι σημαντική η απανθρακοποίηση της θέρμανσης στα κτίρια. Εγώ θέλω να πούμε όμως ότι, για να κολλήσω λίγο και στην κουβέντα που είχατε στην αρχή, ότι οι πολίτες και στην Ελλάδα είναι αρκετά συνειδητοποιημένοι όσον αυτό το κομμάτι. Κάναμε κι εμείς μια μελέτη πάνω σε ένα έργο στο Paris Reinforce, που παρουσιάστηκε αρκετά περιοδικά πριν από καιρό, και φάνηκε ότι το 80% των πολιτών, ας πούμε, ήταν αρκετά συνειδητοποιημένοι για την κλιματική πολιτική και πριν τις φωτιές. Επίσης, βλέπουμε ότι όταν συγκρίναμε τα διάφορα τους διάφορους energy carriers, διάφορους φορείς ενέργειας, είδαμε ότι θεωρούσαν πολύ πιο προβληματικό το φυσικό αέριο. Περίπου 80% θεωρεί το φυσικό αέριο είναι προβληματικό για το περιβάλλον και το ξέρανε με τη μία μορφή τι σημαίνει το μεθάνιο, γιατί ενδεχομένως κάνει επιβλαβές την κλιματική μεταβολή. Και πολύ μικρότερο ποσοστό, κατά 65%, μιλούσαν για τα κλασικά θέματα των αιωλικών και όσον αφορά τη γνωστή συζήτηση για τις ΑΠΕ. Βέβαια, ενώ υπήρχε αυτή η τάση του ελληνικού πληθυσμού να έχει μια εικόνα και να βλέπει ότι το ορυκτό αέριο ξέρουν ότι βλάπτει το περιβάλλον, όταν η επόμενη ερώτηση ήταν ωραία, και τι γνωρίζετε για τον εθνικό ενεργειακό σχεδιασμό, το 75% είπε ότι δεν γνωρίζουμε τίποτα. Άρα βλέπουμε ότι έχει να κάνει και με τη διακυβέρνηση που ακούστηκε πριν, δηλαδή κατά το πόσο συμμετοχικά τελικά γίνεται όλη η διαδικασία από τους πολίτες, οι οποίοι πολλές φορές βλέπουμε ότι σε τέτοιους εθνικούς σχεδιασμούς, όπως ήταν και το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα, παρά τις δημόσιες διαβουλεύσεις στο OpenGov, αυτά δεν φτάνουν, ίσως είναι παροχημένα πια. Έχουν γίνει πολύ, άμα κοιτάξουμε για την Ευρώπη πώς γίνονται διαβουλεύσεις και σε καλές πρακτικές, είναι πολύ πιο co-creation διαδικασίες πια, παρά η λογική ότι αφήνω κάτι σε μια σελίδα και όποιος και οι γνωστοί φορείς θα στείλουν τις απόψεις τους. Τώρα, γιατί μας ενδιαφέρει λοιπόν τώρα εδώ το κομμάτι αυτό, ότι έχουμε να παίξουμε πάρα πολύ με το χρόνο. Δηλαδή, δεν έχουμε πια πάρα πολύ χρόνο μπροστά μας όσον αφορά να πετύχουμε την απανθρακοποίηση της θέρμανσης. Δεν μπορούμε να περιμένουμε γιατί. Πρώτα απ' όλα, έχουμε μια ενεργειακή κρίση που τη βλέπουμε όλοι, η οποία δεν είναι κάτι παροδικό ή δεν είναι κάτι το οποίο θα περάσει έτσι. Οι υψηλές τιμές θα μείνουν, μπορεί οι πληθωριστικές πιέσεις σίγουρα να περάσουν μετά το balance. Κύριε Οικονόμου, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, θα μου επιτρέψετε να σας ζητήσω να μιλήσετε λίγο πιο αργά για λόγους της διερμηνίας. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να σας παρακολουθήσουν οι διερμηνείς μας. Σας ευχαριστώ. Συγγνώμη, λοιπόν. Άρα λοιπόν η ενεργειακή κρίση λοιπόν ήρθε πραγματικά για να μείνει, δεν είναι κάτι παροδικό και μπορεί να μειωθούν οι πληθωριστικές πιέσεις, αλλά σίγουρα οι ψηλότερες τιμές στα ορυκτά καύσιμα θα παραμείνουν. Αυτό εξάλλου ήταν και από τα σενάρια, τα baseline, τα βασικά σενάρια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και πολύ πριν την ενεργειακή κρίση. Μιλάμε για αύξηση των τιμών και το 30, 40 και το 50. Τώρα, στο πλαίσιο της απανθρακοποίησης, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει προτείνει στο πακέτο το Fit for 55, που έχει σοκάρει αρκετά την κοινωνία, γιατί πραγματικά είναι νέα μέτρα που δεν τα περιμέναμε, ή τουλάχιστον δεν θέλαμε τα κράτη να τα περιμένουν. Έχει προτείνει ένα πλαίσιο πολιτικών, το οποίο θα βοηθήσει σε μεγάλο βαθμό την επιτάχυνση της απανθρακοποίησης της θέρμανσης. Ήδη τα σενάρια μιλάνε για μείωση της χρήσης των ορυκτών καυσίμων, ακόμη και το εθνικό σχέδιο, όπως θα το δούμε σε λίγο, αλλά τώρα με τις νέες πολιτικές αυτή η απανθρακοποίηση, δηλαδή η μείωση του ποσοστού του φυσικού αερίου και των ορυκτών καυσίμων γενικότερα, θα επιταχυνθεί. Το πρώτο λοιπόν πακέτο πολιτικής είναι με το νέο με το νέο νόμο για τις ενεργειακές απόδοσεις στο κτίρια, που έχουν ακουστεί και πάρα πολλά και πολλές συζητήσεις όσον αφορά και το ρόλο των ενοικιαστών και των ιδιοκτητών και την υποχρεωτικότητα των αλλαγών. Τέλος πάντων, σε κάποιο σημείο όμως έχουμε καταλήξει έστω ότι θα υπάρχουν κάποια ελάχιστα στάνταρ ενεργειακής αποδοτικότητας για τις κατηγορίες κτηρίων, όχι φυσικά το ιδανικό που θα θέλαμε, αλλά έστω και πάλι είναι μια προσπάθεια από το κενό που υπήρχε έως τώρα. Ποια είναι τα σημαντικά όμως κομμάτια αυτής της οδηγίας, είναι ότι, όπως έχει παρουσιαστεί ως ώρας, είναι ότι απάβουν οι χρηματοδοτήσεις για αντικαταστάσεις καυστήρων ορυκτών αερίων, δηλαδή από πετρέλαιο σε φυσικό αέριο, που είναι αρκετά σημαντικό. Δηλαδή δεν μπορεί να δοθεί πια δημόσιος προϋπολογισμός σε τέτοιες δράσεις και επίσης δίνεται και ένα σήμα ότι πρέπει όλα τα κτίρια σιγά σιγά να μπουν στη λογική των ενεργειακών αναβαθμίσεων. Ένα άλλο είναι ότι έχουμε πια το σταδιακό phasing out των καυστήρων φυσικού αερίου από το 25 και 30 εφ' εξής. Δηλαδή από το 25 και μετά λέμε ότι δεν θα μπορούν να πωλούνται νέοι καυστήρες φυσικού αερίου.
Εντάξει. Και εκεί ίσως έρχεται και αντικρούεται και ο ελληνικός εθνικός κλιματικός νόμος, ο οποίος μιλάει μόνο για το πετρέλαιο, ενώ είναι λάθος. Ενώ ουσιαστικά η οδηγία θα μιλάει για πετρέλαιο και φυσικό αέριο, άρα εκεί είναι ένα κενό του εθνικού κλιματικού νόμου. Και μην ξεχνάμε ότι εφόσον ο στόχος είναι να φτάσουμε, όπως έλεγε και η Διεθνής Επιτροπή Ενέργειας, το International Energy Agency, ότι από το 25 και μετά θα πρέπει να σταματήσουμε να πουλάμε οτιδήποτε νέο καυστήρα, δεν σημαίνει ότι θα φύγει εκτός αγοράς. Θα υπάρχουν οι καυστήρες, αλλά δεν θα μπορούν να πουλούνται νέοι. Από το 30 και μετά όμως θα πρέπει να φεύγουν και οι υφιστάμενοι. Που σημαίνει τι? Ότι δεν θα μπορεί να γίνει απόσβεση ενός καυστήρα φυσικού αερίου αν μπει τώρα. Οικονομικός lifetime του, εφόσον θα μπουν οι νέες πολιτικές, ενδεχομένως να μην φτάνει πια. Και το άλλο επίσης μέτρο πολιτικής που είναι ίσως το πιο σκληρό και το πιο market-based μέτρο πολιτικής είναι το σύστημα εκπομπών, το παράλληλο σύστημα εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου για τη θέρμανση και την ψήξη στα κτίρια. Που τι σημαίνει αυτό? Ότι για κάθε καύσιμο το οποίο εκπέμπει διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο μπαίνει σαν καύσιμη ύλη μέσα στο σπίτι μας για θέρμανση και για ψήξη, ουσιαστικά θα αναγκάζονται να δημιουργούνται άδειες εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου που ξεκινάνε από μια τιμή, τα πρώτα μοντέλα δείχνουν από 50 ευρώ τον τόνο διοξιδίου του άνθρακα έως 150 έως 200 και το καθεξής, δεν ξέρουμε που θα φτάσει σε αγορά. Αλλά ελπίζαν όλοι να υπήρχε μια χαμηλή τιμή, αλλά πάμε τώρα περίπου στα 50 ευρώ, είναι τα πρώτα σενάρια που φεύγουν. Και αυτό αναμένεται, αν το Fit for 55, οι διαβουλεύσεις τελειώσουν γρήγορα, μπορεί να ξεκινήσουν και άμεσα. Δεν μπορούσαμε μέσα στο 25 έως 30 να έχουμε ένα τέτοιο σύστημα ήδη. Άρα από το 21 έως το 25 δεν είναι πολύ μακριά, όπως καταλαβαίνουμε. Πρέπει να είναι όλοι πολύ προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο. Τώρα, στην ελληνική πραγματικότητα, λοιπόν, έχουμε τον κλιματικό νόμο, ο οποίος, όπως είπαμε, έχει πολύ λίγα πράγματα για την ενεργειακή αποδοτικότητα και την έννοια του φυσικού αερίου. Το θεωρούμε απλά ένα μεταβατικό, το οποίο ξέρουμε ότι στη πραγματικότητα είναι πολύ δύσκολο να μιλάμε για μεταβατικότητα ενός καυσίμου που έχει διάρκεια λήξης. Έχουμε λοιπόν τον κλιματικό νόμο, ο οποίος θα είναι αυτός. Μετά έχουμε ένα καθεστώς που είναι από το 2017 και ισχύει, που πρέπει να χρησιμοποιηθεί πολύ περισσότερο πια. Είναι τα καθεστώτα Energy Efficiency Obligations, υποχρεωτικότητας ενεργειακής αποδοτικότητας, που ουσιαστικά τι είναι συγκεκριμένοι στόχοι στους παρόχους τελικής ενέργειας, σε όλους, είτε είναι φυσικού αερίου, πετρελαίων και ηλεκτρισμού, για να κάνουν δράσεις εξοικονόμησης ενέργειας στους τελικούς καταναλωτές τους. Έως ώρας είχαμε μόνο συμπεριφορικά μέτρα, behavioral. Τώρα θα αναγκάζουμε σιγά σιγά και μπαίνουμε σε τεχνικά μέτρα, που σημαίνει λοιπόν ότι και αυτοί, έχοντας την υποχρέωση, θα πρέπει να υλοποιήσουν κάποιες μικροεπεμβάσεις στα κτίρια ενδεχομένως ή να μπούμε σε κάποια άλλα lighter τεχνικά μέτρα. Το επόμενη εξέλιξη αυτού του σχήματος, βέβαια, και που έχει περάσει και σε νόμο, είναι τα auctions. Είναι δηλαδή δημοπρασίες, είναι μια λογική aggregation των ενεργειακών εξοικονομήσεων στα κτίρια με μια μορφή δημοπρασιών για να πετυχαίνονται εξοικονομήσεις. Αυτή ίσως είναι και η επόμενη. Τώρα, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει μεν τα καθεστώτα τα οποία λειτουργούν αρκετά χρόνια και το κλασικό το πρόγραμμα που χρησιμοποιούμε και το λέμε τόσα χρόνια είναι το εξοικονομώ, που έχει περάσει διάφορες φάσεις. Ήταν πάρα πολύ ακριβό πρόγραμμα παλιότερα. Ας πούμε τώρα έχουν γίνει κάποιες αρκετές βελτιώσεις. Βέβαια, οι μηχανικοί θα έχουν και τους λόγους τους να μην είναι απόλυτα σύμφωνοι σε αρκετά πάλι θέματα. Έχει αρκετά δομικά προβλήματα πάλι. Γιατί και πάλι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο επιδοτεί ορυκτό καύσιμο. Με την ίδια λογική. Επιδοτεί πάλι άμεσα, δηλαδή βάζει την ίδια μοίρα κατά κάποιο τρόπο, είτε βάζει κάποια καθαρή επένδυση, είτε κάποια καθαρή μορφή ενέργειας με ορυκτό καύσιμο, είναι πάλι στην ίδια μέρα. Άρα, αν σκεφτούμε ότι και η Ελλάδα επιδοτεί, δίνει και πολύ περισσότερες επιδοτήσεις έμεσες και άμεσες στα ορυκτά καύσιμα, δημιουργείται ένας εντελώς άνισος ανταγωνισμός απέναντι στις καθαρές ενέργειες. Λοιπόν, όλα αυτά μπαίνουν στο πλαίσιο της αρχής του Energy Efficiency First Principle, η αρχή της ενεργειακής απόδοσης πρώτα, η οποία τι μας λέει στο πλαίσιο αυτό? Μας λέει ότι για κάθε λοιπόν επένδυση που θέλουμε να κάνουμε στην προσφορά ζήτησης από εδώ και πέρα, είτε είναι αυτή η νέη αγωγή φυσικού αερίου, είτε νέα δίκτυα ηλεκτρισμού, θα πρέπει να γίνεται μια ανάλυση κοινωνικού κόστους ωφέλους, social cost benefit, και να βλέπουμε εάν η αντίστοιχη χρηματοδότηση έπεφτε στη ζήτηση, δηλαδή στην αναβάθμιση των κτηρίων, ενεργειακή αναβάθμιση των κτηρίων, με όλα τα πολλαπλά ωφέλη. Αν λοιπόν η επένδυση στην ενεργειακή αναβάθμιση ήταν οικονομικά και κοινωνικά οικονομικά αποδοτικότερη, τότε δεν δικαιολογείται να δοθεί δημόσια χρηματοδότηση στην πλευρά της προσφοράς. Αντίστοιχα, επίσης, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει εκβάλει και ένα πολύ ενδιαφέρον guidance, που είναι τεχνικός οδηγός για το climate proofing, δηλαδή για την προκλιματική προστασία όλων των επενδύσεων από το 2021 στο 2030, που εκεί τίθενται πολύ αυστηροί όροι,
ως προς ποιες επενδύσεις έχουν ένα green ή red light για το όσον αφορά την κλιματική προστασία, όπου πέφτει πάλι και αυτή τη αρχή της ενεργειακής απόδοσης μέσα σαν ένα από τα κριτήρια. Βέβαια, αυτά πρέπει ουσιαστικά ισχύουν από το 2021-2030, που σημαίνει ότι από εδώ και πέρα, ό,τι σχεδιασμός γίνεται, ακόμη και στο RRF, στο Ταμείο Ανάκαμψης ή και οποιοδήποτε άλλο, θα έπρεπε τουλάχιστον θεωρητικά, με βάση αυτό που έχει ψηφίσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, να πέφτουν κάτω από αυτούς τους κανονισμούς. Βέβαια, η Ελλάδα σκέφτηκε κάτι πιο έξυπνο, ότι χρησιμοποιούν λεφτά, και όχι μόνο η Ελλάδα, και αρκετές χώρες. Χρησιμοποιούμε λοιπόν λεφτά των προηγούμενων ΕΣΠΑ, των υπάρχοντων ΕΣΠΑ που δεν έχουν λήξει, για να χρηματοδοτήσουμε δράσεις, οι οποίες με βάση το καινούριο θεσμικό πλαίσιο ενδεχομένως να μην ήταν επιλέξιμο, όπως π.χ. η επεκτάση των αγωγών που γίνεται τώρα. Χρησιμοποιούνται από το ΕΠΑΝΕΚ, που είναι του προηγούμενου περίοδου, για να χρηματοδοτήσουν μια περίοδο στην επόμενη. Νομίζω έχουν γίνει και σχετικές επερωτήσεις στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε αυτό. Τώρα. Συγγνώμη, κύριε Οικονόμου, μπορείτε να ζητήσω να ολοκληρώσετε σιγά-σιγά. Βεβαίως. Λοιπόν, τώρα, αντίστοιχα, λοιπόν, μας δείχνει ότι έχοντας λοιπόν την ενεργειακή ένδυα στην Ελλάδα, η οποία είναι σε πολύ ψηλούς βαθμούς και αναυξάνεται συνέχεια με μετά COVID εποχή, έχοντας λοιπόν τις κύριες πολιτικές στην Ελλάδα, οι οποίες είναι πολιτικές επιδοτήσεων ορυκτών καυσίμων, το οποίες θα φτάσουν από 650 εκατομμύρια ως 1 δις, αν κάνουμε μια cost-benefit ανάλυση πραγματικά σε ένα longer term, θα δούμε ότι ενδεχομένως αυτές οι επιδοτήσεις τελικά να μην οδηγούν πουθενά και θα μπορούσαμε κάλλιστα να έχουμε πολύ καλύτερες παρεμβάσεις εξοικονόμησης και ενεργής εξοικονόμησης στα κτίρια, που δεν θα μας δημιουργούσε ούτε προβλήματα κρατικών επιδοτήσεων, όπως έγινε τώρα και ακούστηκε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και επίσης ότι το ΕΣΕΚ, μην ξεχνάμε ότι δεν μίλαγε ποτέ για επιδοτήσεις ορυκτών καυσίμων. Το ΕΣΕΚ, όταν γράφτηκε, μιλούσε για τα ενεργειακή απόδοση, μιλούσε για φιλόδοξους στόχους, δεν μιλούσε ότι θα δίναμε 1 δις χρηματοδοτήσεων σε αυτά. Ένα σημαντικό επίσης εδώ για να το προχωράμε είναι ότι το Ταμείο, η Ελλάδα θα έπρεπε τουλάχιστον τώρα πια να φτιάξει το Ταμείο Ενεργειακής Απόδοσης. Αυτό υπάρχει μέσα στην οδηγία της Ενεργειακής Αποδοτικότητας, που είναι πια η δεύτερη περίοδος εφαρμογής της. Και αυτό ουσιαστικά θα μας έκανε ένα revolving fund για να μπορούμε να δίνουμε χρηματοδοτήσεις παραπάνω από το εξοικονομώ, το οποίο πραγματικά είναι λιπέστατο. Δεν είναι λιπέστατο όσον αφορά τη χρηματοδότηση, αλλά είναι λιπέστατο όσον αφορά τη στόχευση. Η χρηματοδότηση πάντα θα έχει κενά και μπορούν να μπουν διάφοροι φορείς και να την υλοποιήσουν και να συνεισφέρουν στα κενά. Ένα και 2 τελευταία σημεία για να κλείσω είναι ότι στους υπολογισμούς που θα κάνουμε εφ' εξής όσον αφορά το τι πρέπει να κάνουμε για την ενεργειακή αποδοτικότητα και τα λεφτά, θα πρέπει να βάζουμε πάντα και τα πολλαπλά ωφέλη της ενεργειακής αποδοτικότητας, τα οποία μπορεί να φτάσουν από 15-20% παραπάνω σε ένα revenue stream, άμα πάρουμε τα θέματα υγείας, θέματα καλύτερης ζωής, θέματα αξίας ακινήτου, και θα μείωνε πολύ αυτό και το split incentive, δηλαδή το πρόβλημα που είναι όταν ο νοικιαστής με τον ιδιοκτήτη, ποιος θα κάνει την επένδυση όταν αυξάνονται οι ροές στην επένδυση αυτή. Και τέλος, να μην ξεχνάμε ότι και η ΔΕΗ, αν πάρουμε ένα από τους βασικότερους παρόχους, εξέφρασε πια ανοιχτά την άποψή της, νομίζω, και αυτό ήταν ένα ενθαρρυντικό μήνυμα για όλους, ότι δεν έχει κανένα νόημα να επενδύουμε για οικιακή θέρμανση σε φυσικό αέριο και σε νέους αγωγούς φυσικού αερίου, ενώ η λύση πραγματικά είναι οι ενεργειακές αναβαθμίσεις με τις αντλίες θερμότητας, που εφόσον μιλάμε για τον εξηλεκτρισμό της επόμενης περίοδου. Αυτά και σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ήδη έχουν αρχίσει να έρχονται και ερωτήσεις στο chat. Νομίζω ότι θα έχουμε πολλά να συζητήσουμε στην πορεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που μας είπατε, για το πόσο σημαντικός είναι ο χρόνος αυτή τη στιγμή, για όλη αυτή την προσπάθεια που έχουμε μπροστά μας. Μας είπατε πολλά και για την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, αλλά και το που βρισκόμαστε και στην Ελλάδα. Για την ελληνική πραγματικότητα κρατάω αυτά που είπατε, ας πούμε, για το ότι ο ελληνικός κλιματικός νόμος έχει λίγα πράγματα για την απανθρακοποίηση. Κρατάω επίσης αυτό που μας είπατε, ότι είναι λιπέστατο, κατά τη γνώμη σας, το εξοικονομώ προς τη στόχευση της χρηματοδότησης, δεν είναι δηλαδή το παν μόνο πόσα χρήματα είναι διαθέσιμα. Όπως επίσης, και σε αυτό έρχεται και μία από τις ερωτήσεις, μας είπατε ότι η ενεργειακή ένδυα σε συνδυασμό με τις πολιτικές επιδότησης ορυκτών καυσίμων οδηγούν σε ένα διέξοδο, ενώ οι πολιτικές, τα μέτρα εξοικονόμησης είναι πολύ καλύτερη λύση αν κάνει κάποιος την ανάλυση κοινωνικού κόστους ωφέλους. Σε αυτό το σημείο νομίζω θα επανέλθουμε και με αφορμή μία ερώτηση, καθώς και με τις υπόλοιπες που θα έρθουν με αφορμή τις υπόλοιπες παρουσιάσεις. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Οικονόμου και τώρα θέλω να περάσω στον κύριο Χρυσόγελο, τον αγαπητό Νίκο, ο οποίος θα μας προσγειώσει στην πραγματικότητα των γειτονιών, θα μας μιλήσει για την πράσινη ανάκαμψη γειτονιών και πόλεων και για το ρόλο της κοινωνικής οικονομίας.
στεκόμενος και στο θέμα της κατοικίας και στο επίπεδο της γειτονιάς και στο επίπεδο της πόλης. Για όσους λίγους ενδεχομένως δεν έχουν ξανασυναντηθεί με τον Νίκο ψηφιακά, προφανώς είμαι χημικός και περιβαλλοντολόγος, δραστήριος εδώ και περισσότερες από 3 δεκαετίες σε θέματα προστασίας και διαχείρισης του περιβάλλοντος, με σημαντική εμπειρία σε αυτά τα θέματα και ως προς την εκπαίδευση για το περιβάλλον σε τοπικό, εθνικό και περιφερειακό, αλλά και μικρομεσογειακό επίπεδο. Διατέλεσε εκπρόσωπος των οικολόγων, πράσινος στο συντονιστικό των Ευρωπαϊκών Πράσινων Κομμάτων και ευρωβουλευτής βέβαια των Πρασίνων την περίοδο 2012-2014. Ενώ σήμερα ο Νίκος Χρυσόγελος είναι μέλος του Συμβουλίου του Νέου Κόμματος των Πρασίνων, καθώς και πρόεδρος της Κοινωνικής Συνεταιριστικής Επιχείρησης Άνεμος Ανανέωσης, που είναι και ο συνδιοργανωτής της σημερινής εκδήλωσης. Νίκο, ο λόγος σε εσένα. Ευχαριστώ πολύ. Το μικρόφωνο σου μόνο θες Άλεξη, σε παρακαλώ. Μετά από τόσα ενδιαφέροντα που ακούστηκαν, θα προσπαθήσω να δώσω μια συνέχεια, κρατώντας όμως όλα αυτά που έχουν υποθεί και τα θέματα της ουσιαστικά κοινωνικής δικαιοσύνης στη μετάβαση, στην πράσινη μετάβαση και τα θέματα του φύλου και όσα πολύ ενδιαφέροντα είπε ο αγαπητός φίλος ο Βλάσης, ο οικονόμου. Να πούμε ότι είμαστε σε μια εποχή που βιώνουμε πολλαπλές παράλληλες κρίσεις και αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Μερικά χρόνια πιο πριν μπορεί να μιλάγαμε για κάποιες από αυτές διαχωρισμένα, σήμερα όμως αυτό δεν είναι δυνατόν πλέον, γιατί η κλιματική και η οικολογική κρίση συνδέονται. Έχουμε τα προβλήματα της περιβαλλοντικής κρίσης και της ρύπανσης μέσα στις πόλεις. Έχουμε την αυξανόμενη κοινωνική ανισότητα που επηρεάζει πάρα πολύ τους ανθρώπους, ακόμα και συμπεριφορές τους. Και έχουμε μια κρίση του οικονομικού μοντέλου, γιατί βλέπουμε να ισορρεύεται ένας πλούτος σε μικρές ελίτ και ένα μεγάλο ποσοστό της κοινωνίας να αντιμετωπίζει πολλά σοβαρά προβλήματα επιβίωσης, μεταξύ των οποίων είναι και η διαρθρωτική ανεργία, η ενεργειακή φτώχεια, η εισοδηματική φτώχεια. Κρατώντας λοιπόν την έννοια πράσινη συμφωνία για όλες και όλους, σημαίνει ότι πρέπει να συνδέσουμε τις λύσεις για τα διαφορετικά αυτά θέματα, τις διαφορετικές κρίσεις, με έναν τρόπο πιο συνεκτικό από ό,τι σήμερα γίνεται. Δηλαδή πρέπει να δώσουμε λύσεις που, παρεμβαίνοντας να αντιμετωπίσουμε για παράδειγμα το πρόβλημα της ενεργειακής φτώχειας, δεν οδηγούν σε ανταγωνιστικές πολιτικές ως προς την κλιματική, για παράδειγμα, κρίση ή ως προς την κοινωνική συνοχή, την δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Ανέφερε και πιο πριν ο Βλάσης ότι στην πραγματικότητα μπορεί να διαθέτουμε 1 δισεκατομμύριο ευρώ στην Ελλάδα μέσα από επιδοματικές λογικές για να ενισχύσουμε την κατανάλωση πετρελαίου και ορυκτού αερίου. Ενώ θα ήταν πολύ πιο αποτελεσματικό, τουλάχιστον μεσοπρόθεσμα, να επενδύουμε πολύ πιο ευέλικτα και πολύ πιο ουσιαστικά στα θέματα εξοικονόμησης ενέργειας, αλλά με έναν τρόπο που προσπαθήσω να τον εξηγήσω, που να είναι κοινωνικά πιο αποτελεσματικός και να βασίζεται στην κοινωνική καινοτομία. Επομένως, αυτό που πρέπει να δούμε είναι μια αλλαγή παραδείγματος. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί ενώ επιμέρους πολιτικές έχουν αναφερθεί στο παρελθόν ή έχουν στηριχθεί με χρηματοδοτήσεις ευρωπαϊκές, στην πραγματικότητα δεν έχουν αντιμετωπίσει ριζικά τα προβλήματα. Σήμερα μιλάμε μετά από μια περίοδο που έχουν δοθεί αρκετά δισεκατομμύρια για την αντιμετώπιση της ενεργειακής φτώχειας. Μιλάμε για μια αυξανόμενη ενεργειακή φτώχεια. Σημαίνει ότι υπάρχει ένα στρατηγικό λάθος στον τρόπο που προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε τα θέματα. Για πολλά χρόνια αυτό που φαίνεται σαν μια λύση πρόσκαιρη για να αντιμετωπίσουμε την αύξηση των ενεργειακών τιμών, δηλαδή η ενσωμάτωση, μάλλον η διάθεση χρημάτων μέσα από τον προϋπολογισμό για τα νοικοκυριά που δεν μπορούν να πληρώσουν τους λογαριασμούς και ρεύματος και πετρελαίου ή ορυκτού αερίου. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται τώρα ξαφνικά επειδή εμφανίστηκε μια κρίση η οποία ήταν απότομη. Είναι μια πάγια πολιτική που συμβαίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και παρόλο ότι έχουν ακουστεί κριτικές απέναντι σε αυτή την πολιτική, δεν συνδέθηκε ούτε με τις στρατηγικές που προβλέπονται πλέον σε ευρωπαϊκό επίπεδο ως προς την ενεργειακή αποτελεσματικότητα. Έχουμε βέβαια κάποια προγράμματα όπως είναι το εξοικονομώ, τα οποία όμως επίσης δεν πετυχαίνουν τα αποτελέσματα ποσοτικά και ποιοτικά που θα έπρεπε να έχουμε σήμερα. Και από την άλλη μεριά βλέπουμε ότι συνεχίζουμε να επεκτείνουμε τα δίκτυα ορυκτών καυσίμων μέσα στις πόλεις,
χρησιμοποιώντας πόρους από τα προηγούμενα ΕΣΠΑ, την προηγούμενη προγραμματική περίοδο 14-20, που όμως και αυτές οι στρατηγικές στην πραγματικότητα έπρεπε να είχαν ενισχύσει την ενεργειακή αποτελεσματικότητα και τη στροφή σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ιδιαίτερα στις πόλεις. Και το λέω αυτό για να μπορέσω να περάσω στην κύρια εισήγησή μου. Άρα λοιπόν εγώ θα προσπαθήσω να δώσω μία σύνοψη όλων αυτών που ακούστηκαν στο επίπεδο το γεωγραφικό, στο επίπεδο των πόλεων, πώς δηλαδή αυτές οι μεγάλες στρατηγικές που πρέπει να προωθήσουμε ως προς την ενεργειακή μετάβαση, ως προς την προστασία του κλίματος, ως προς την προσαρμογή στα νέα κλιματικά δεδομένα, ως προς την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής και της άρσης των μεγάλων κοινωνικών ανισοτήτων, της δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας, της προστασίας της βιοποικιλότητας και όλα αυτά τα ωραία που περιγράφονται σε ευρωπαϊκές ή διεθνείς πολιτικές, πώς αυτά μετατρέπονται σε μια συνεκτική πολιτική, ή θα έλεγα πώς δεν μετατρέπονται μέχρι σήμερα και πώς θα πρέπει να μετατραπούν σε αυτές τις πολιτικές. Η εποχή μας έχει το πλεονέκτημα ότι πέρα από τις κρίσεις διαθέτει και εργαλεία τα οποία είναι σε πρωτοφανή ένταση, οικονομικά εργαλεία αλλά και εργαλεία γνωστικά, τεχνολογικά, ψηφιακά κτλ. Τα οποία θα μας διευκόλυναν στο να μεταβούμε σε ένα νέο μοντέλο με γρήγορους ρυθμούς, ένα νέο μοντέλο το οποίο θα συνδυάζει τις τεχνολογικές, τις κοινωνικές, οικονομικές και τις περιβαλλοντικές κλιματικές πολιτικές με έναν ενιαίο τρόπο. Επομένως, αυτό που μπορούμε να σκεφτούμε είναι μια πράσινη συμφωνία σε εθνικό επίπεδο που συνδέεται με την ανάκαμψη και την ανθεκτικότητα, όχι όμως με ένα νούμερο το οποίο αφορά κυρίως μεγάλες επενδύσεις είτε του δημοσίου τομέα είτε κυρίως μεγάλων επιχειρήσεων, αλλά επενδύσεις οι οποίες εμπλέκουν στο μεγαλύτερο ποσοστό τους στην ίδια την κοινωνία, τους πολίτες, δημιουργούν ένα άλλο μοντέλο οικονομίας. Μπορούμε να σκεφτούμε την προστασία του κλίματος στο επίπεδο της πόλης, ώστε να μειωθούν οι εκπομπές εκεί που πραγματικά παράγονται σε ένα μεγάλο ποσοστό. Όχι μόνο κατά την παραγωγή της ενέργειας από τους μεγάλους σταθμούς παραγωγής ενέργειας με βάση τα ορυκτά καύσιμα, αλλά και εκεί που χρησιμοποιείται το μεγαλύτερο ποσοστό της ενέργειας ή καταναλώνεται ορυκτό καύσιμο για τη θέρμανση, όπως ανέφερε πριν ο Βλάσης, ή μέσα από την κατανάλωση ενέργειας μέσα στις κατοικίες, επιχειρήσεις, βιομηχανίες κτλ. Που συμβαίνει σήμερα και είναι μεγάλη συνεισφορά τους βέβαια στις εκπομπές. Ας σκεφτούμε λοιπόν μια νέα στρατηγική για τις πόλεις και ας χρησιμοποιήσουμε τα διαφορετικά εργαλεία που υπάρχουν. Καταρχήν το Next Generation EU που αφορά την ανάκαμψη, τις χρηματοδοτήσεις για την πράσινη συμφωνία, να σκεφτούμε ότι θα πρέπει ένα σημαντικό ποσοστό των πόρων να πάει στα θέματα της βιοποικιλότητας, ένα 7 με 10% θα έπρεπε να πάει στα θέματα της αποκατάστασης βιοποικιλότητας, στα προγράμματα της ενεργειακής ανάκαμψης, αλλά θα έλεγα και γενικότερα μέσα από μια αναδιάταξη του ΑΕΠ. Αν προσέξει κανείς τον προϋπολογισμό, συνήθως αυτό που προσπαθεί να κάνει ένας προϋπολογισμός είναι να δώσει όθηση στην κατανάλωση για να αυξήσει το ΑΕΠ της χώρας. Ενώ εμείς θα έπρεπε να δώσουμε σαν χώρα τουλάχιστον μια όθηση στο μετασχηματισμό του ΑΕΠ, ώστε να προωθήσει αυτές τις πολιτικές που μας ενδιαφέρουν σήμερα, δηλαδή ενεργειακή αποτελεσματικότητα, μείωση της συνεισφοράς στο κλίμα, αποκατάσταση βιοποικιλότητας, μείωση των κοινωνικών ανισοτήτων, μέσα από διαρθρωτικές αλλαγές. Ας πάρουμε την κλίμακα της πόλης. Βιώνουμε σήμερα την υγειονομική κρίση. Η υγειονομική κρίση έχει ένα κομμάτι το οποίο αφορά καθαρά υγειονομικά θέματα, δηλαδή ο ιός, η διάδοση του ιού κτλ., το εμβόλιο, οι μάσκες, η φυσική αποστασιοποίηση. Όμως, όπως και κάθε άλλη κρίση σε θέματα υγείας, σε επιδημίες, πανδημίες κλπ., έχει και μια κοινωνική, οικονομική και περιβαλλοντική διάσταση. Ξέρουμε πολύ καλά ότι και αυτός ο ιός επηρεάζεται από τις κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες. Υπάρχουν διάφορες μελέτες, μεταξύ των οποίων και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, αλλά επηρεάζεται και από περιβαλλοντικές μελέτες, από περιβαλλοντικές παραμέτρους. Δηλαδή, ας θυμηθούμε λίγο μετά το πρώτο lockdown, αναζητήσαμε το πράσινο, αναζητούσαμε τα πάρκα, φυσικές περιοχές, για άσκηση, για συνάντηση με τους ανθρώπους, ενώ αντιθέτως μιλάμε για
ότι πρέπει να αποφεύγουμε τις συναθρήσεις σε κλειστούς χώρους, σε μεγάλο συνοστισμό κτλ. Άρα αν το σκεφτούμε μέσα στην καθημερινή μας ζωή, είναι απαραίτητο να δημιουργήσουμε πράσινες ζώνες όπου μπορούμε να συνεχίσουμε τις οικονομικές, κοινωνικές μας δραστηριότητες, πλέον όμως σε ένα πιο φυσικό περιβάλλον μέσα στην ίδια την πόλη. Είναι αυτό που λέμε πόλεις με φύση ή λύση με βάση τη φύση. Είναι μια τάση που ενδυναμώνει ιδιαίτερα μέσα στην κρίση, όπου οι πόλεις προσπαθούν να δημιουργήσουν περισσότερες ζώνες πρασίνου, να δημιουργήσουν δηλαδή χώρους όπου ένας ιός ο οποίος μεταδίδεται μέσω του αέρα, είναι αερομεταφερόμενος, θα αντιμετωπίσει ορισμένα πράσινα τείχη, θα λέγαμε, και οι άνθρωποι θα μπορούν να συνεχίσουν ένα μέρος των δραστηριοτήτων τους, αλλά μέσα σε ένα χώρο που είναι πιο φιλικός για την υγεία και αντιμετωπίζει περισσότερο τα βασικά προβλήματα που σήμερα δημιουργούν ουσιαστικά θέματα σε σχέση με τον ιό. Το δεύτερο σημαντικό θέμα είναι ο τρόπος που μετακινούμαστε μέσα στις πόλεις. Είδαμε ότι οι άνθρωποι φοβούνται σήμερα πολύ τα μέσα μεταφοράς, επειδή υπάρχει μεγαλύτερος συνοστισμός, δεν έχουν βελτιωθεί ιδιαίτερα μέσα στην κρίση, και γι' αυτό στρέφονται ξανά σε ΙΟΤΑΧΗ, τα οποία δημιουργούν πολλαπλά προβλήματα και δημιουργούν και ατμοσφαιρική ρύπανση αυξανόμενη, δημιουργούν μποτιλιαρίσματα και προκαλούν μεγάλο χάσιμο χρόνου, ενώ ορισμένες πόλεις στο εξωτερικό επιτάχυναν πάρα πολύ την τάση που υπήρχε το προηγούμενο διάστημα να δημιουργούν μεγάλα δίκτυα χιλιόμετρων, εκατοντάδων χιλιόμετρων και χιλιάδες χιλιόμετρων για μετακίνηση με το ποδήλατο, ενώ ορισμένες πόλεις όπως είναι το Παρίσι προβάλλουν ένα νέο μοντέλο για την πόλη, η πόλη των 15 λεπτών. Δηλαδή οι πόλεις οι οποίες οι κάτοικοι τους μπορούν να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες, στις ανάγκες, είτε με την εκπαίδευση, είτε με τα ψώνια, είτε στις κοινωνικές συναστροφές, σε αποστάσεις που μπορούν να φτάσουν μέσα στα 15 λεπτά ή με το ποδήλατο με τα πόδια, και τα μέσα μαζικής μεταφοράς χρησιμοποιούνται για μεγαλύτερες αποστάσεις ή για άλλες δραστηριότητες. Βλέπουμε λοιπόν να μετασχηματίζεται η πόλη, η ιδέα της πόλης, λαμβάνοντας υπόψη και την υγειονομική κρίση και την κλιματική κρίση και την κρίση λόγω ατμοσφαιρικής ρύπανσης. Μην ξεχνάμε ότι μόνο στην Ευρώπη πεθαίνουν προώρα κάθε χρόνο πάνω από 400.000 άτομα, στην Ελλάδα 6.500 με 13.500 άτομα το χρόνο, εξαιτίας της ατμοσφαιρικής ρύπανσης. Πώς λοιπόν μπορούμε να τα βελτιώσουμε όλα αυτά, να αντιμετωπίσουμε όλες αυτές τις κρίσεις? Η λύση λοιπόν είναι ένας πράσινος μετασχηματισμός των πόλεων που λαμβάνει υπόψη την κατοικία. Αναφέρθηκαν πολλά για την εξοικονόμηση ενέργειας και για πιο πράσινη κατοικία. Θα έλεγα όμως ότι πρέπει να περάσουμε και στο επίπεδο της γειτονιάς και στο επίπεδο της πόλης. Δηλαδή, πλέον μιλάμε για μια πόλη που θα είναι ένα δίκτυο πράσινων ζωνών, μια πόλη που θα είναι ένα δίκτυο γειτονιών που παράγουν την ενέργειά τους, αποθηκεύουν την ενέργειά τους και ανταλλάσσουν την ενέργειά τους στο επίπεδο της γειτονιάς. Άρα μπορεί να μετασχηματιστεί πολύ πιο γρήγορα σε μια πόλη που δεν χρειάζεται ορυκτά καύσιμα. Ανέφερε αρκετά πράγματα, νομίζω, ο Βλάσης πριν. Και είναι μια πόλη η οποία επανασυνδέει τις φυσικές περιοχές που υπάρχουν σκόρπια σημειακά μέσα στην πόλη. Έχουμε ρέματα, έχουμε μικρά πάρκα, έχουμε λίγο μεγαλύτερα πάρκα, έχουμε δασικές περιοχές. Αυτά όμως παραμένουν ασύνδετα και αποκόπτονται από τον τρόπο που συγκροτείται σήμερα η πόλη, με αυτοκινητοδρόμους, μεγαλύτερους αυτοκινητοδρόμους, μικρότερους αυτοκινητοδρόμους, θέσεις πάρκινγκ για το αυτοκίνητο, που καταλαμβάνει το 1/4 στην πραγματικότητα της έκτασης των πόλεων. Άρα, Νίκο, συγγνώμη, μπορώ να σε παρακαλέσω να ολοκληρώσεις? Καταλήγω. Όλος αυτός ο μετασχηματισμός όμως μας επαναφέρει στην πρωταρχική κουβέντα που κάναμε. Δηλαδή, δεν πρόκειται για ένα μετασχηματισμό ο οποίος απαιτεί μόνο τεχνικές προδιαγραφές, δηλαδή μελέτες, τεχνικές εταιρείες που θα κάνουν όλες αυτές τις παρεμβάσεις στην πόλη, αλλά απαιτεί και ένα νέο μοντέλο συμμετοχής των πολιτών στη διαμόρφωση αυτής της πόλης, αλλά και στην υλοποίηση των επενδύσεων. Εδώ χρειαζόμαστε, και νομίζω αναφέρθηκαν, χρειαζόμαστε ένα ουσιαστικό ρόλο για τους κατοίκους, για τους πολίτες, και στο θέμα των επενδύσεων, στο επίπεδο της γειτονιάς, όχι μόνο στο επίπεδο της κατοικίας. Αυτό μπορεί να γίνει μέσα από συνεργατικά σχήματα. Υπάρχουν πολύ εξαιρετικά παραδείγματα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, από τα Land Trust σχήματα για τις κατοικίες, υπάρχουν ενεργειακές κοινότητες, υπάρχουν ενεργειακοί συνεταιρισμοί για την αναβάθμιση των κατοικιών κτλ.
υπάρχουν πολλά σχήματα τα οποία προωθούν τις διασυνδέσεις φυσικών περιοχών. Όλα αυτά λοιπόν τα πράγματα πρέπει να περιληφθούν στο σχεδιασμό και τον ενεργειακό και της Πράσινης Συμφωνίας. Δεν υπάρχει αυτό. Το έχω διαβάσει αρκετά. Δεν υπάρχει στον εθνικό μας σχεδιασμό κάτι τέτοιο. Αφορά κυρίως επενδύσεις μεγάλων επιχειρήσεων. Γι' αυτό και έχει διαμορφωθεί μια αντίληψη στην κοινωνία ότι η Πράσινη Συμφωνία, η προστασία του κλίματος αφορά τις επιχειρήσεις, δεν αφορά την κοινωνία. Εμείς λοιπόν πρέπει να δώσουμε ακριβώς αυτή τη διάσταση, ότι ο μετασχηματισμός της πόλης μπορεί να γίνει με συμμετοχή των πολιτών, με επενδύσεις από τους ίδιους πολίτες. Η κοινωνική οικονομία μπορεί να παίξει στρατηγικό ρόλο, το λέει σήμερα το Ευρωπαϊκό Σχέδιο Δράσης για την κοινωνική οικονομία. Δεν αφορά μόνο τις κοινωνικές διαστάσεις, τα κοινωνικά προβλήματα, αφορά και τον οικολογικό και πράσινο μετασχηματισμό όλων των τομέων. Και κλείνω λέγοντας ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε όλα αυτά τα παραδείγματα που πολλές φορές μοιάζουν σαν πολύ οραματικά και πολύ μακρινά. Πολλές φορές ακούω τους πολίτες, μα ωραία αυτά που λες, αλλά είναι πολύ μακρινά. Πώς θα τα κάνουμε, δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από το επίπεδο ενός σχολείου, να σκεφτούμε ότι οι μαθητές, οι εκπαιδευτικοί, οι γείτονες, ο Δήμος μπορούν να συνεργαστούν και να μετατρέψουν το σχολείο σε κέντρο γνώσης, αλλά ταυτόχρονα και σε ένα κέντρο παραγωγικής ενέργειας, διάχυσης της γνώσης και παρουσίαση των καλών παραδειγμάτων. Μπορούμε σε επόμενες συναντήσεις προφανώς να συζητήσουμε αυτά τα παραδείγματα. Εδώ να κλείσω κι εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Νίκο. Κρατάω οπωσδήποτε αυτό που είπες, την ανάγκη να συνδέσουμε με συνεκτικό τρόπο τις λύσεις σε όλες αυτές τις κρίσεις, τις παράλληλες κρίσεις, με βάση την κοινωνική καινοτομία. Μίλησες για την ανάγκη αλλαγής παραδείγματος και μας κάλεσες έτσι να σκεφτούμε την ιδέα της πόλης, για τον πράσινο μετασχηματισμό της ιδέας της πόλης. Μίλησες κατοικία, γειτονιά, επανασύνδεση των φυσικών περιοχών, αλλά σε κάθε περίπτωση όχι μόνο με βάση τεχνικές προδιαγραφές, αλλά με συμμετοχή των πολιτών, αξιοποιώντας αυτά όλα τα συνεργατικά σχήματα που ανέφερες, τα community land trusts, τις ενεργειακές κοινότητες και το καθεξής. Και σίγουρα νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον να συζητήσουμε σε επόμενη ευκαιρία ή και στην κουβέντα μας αργότερα την πρόταση για να αποτελέσουν τα σχολεία αυτές τις πλατφόρμες, έτσι, που μπορούμε να ξεκινήσουμε για να δουλεύουμε πάνω σε όλες αυτές τις ιδέες και όχι μόνο να τις θεωρούμε ωραίες αλλά μακρινές. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν και περνάμε στην τελευταία αλλά εξίσου πολύτιμη παρέμβαση για αυτό το κομμάτι της συζήτησής μας, πριν να ανοίξουμε το πεδίο για ερωτήσεις και συζήτηση. Η κυρία Μαρία Μουρτζάκη είναι μαζί μας, είναι υπεύθυνη πολιτικής της Action Aid Ελλάς, απόφοιτος της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών στο Δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα τελευταία περίπου 10 χρόνια εργάζεται για οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, τόσο σε διεθνές όσο και σε εθνικό επίπεδο. Έχει πραγματοποιήσει έρευνες για την ενδοοικογενειακή βία, τη σεξουαλική παρενόχληση στον εργασιακό χώρο και την εκπαίδευση χωρίς αποκλεισμούς, αλλά και διάφορες παρεμβάσεις συνηγορίας για δικαιώματα προσφύγων, μεταναστών, τα ζητήματα φύλου και τα δικαιώματα των παιδιών. Επί του παρόντος είναι συμπρόεδρος της Επιτροπής Γυναικών του Συνδυνιστικού Κέντρου Αθήνας για θέματα μεταναστών και προσφύγων, μαζί με τον Δήμο Αθηναίων. Επικεντρώνεται ιδιαίτερα στη διατομεακή προσέγγιση, στην πρόθεση των δικαιωμάτων των γυναικών προσφύγων και μεταναστριών στην Ελλάδα, με στόχο την ισότιμη συμμετοχή τους στην κοινωνική και οικονομική ζωή. Ενώ τα τελευταία 3 χρόνια αναπτύσσει επίσης έρευνα για την πρόοδο που σημειώνεται στην υλοποίηση των στόχων για την βιώσιμη ανάπτυξη, των SDGs, στο ελληνικό πλαίσιο, καθώς και την έμφυλη πτυχή της κλιματικής δικαιοσύνης, που ήδη αποτέλεσε κομμάτι της σημερινής μας κουβέντας. Ο τίτλος λοιπόν της εισήγησής της είναι «Η κοινωνική διάσταση της Πράσινης Συμφωνίας, στοιχεία για συμπεριληπτικές πολιτικές», και αφού την ευχαριστήσω που είναι μαζί μας, της δίνω το λόγο. Κύριε Μουρτζάκη, παρακαλώ. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή πρόσκληση, αλλά και για την ευκαιρία να συμμετάσχουμε σε μια τόσο ενδιαφέρουσα και επίκαιρη συζήτηση. Ως τελευταία ομιλήτρια, όπως αναφέρατε, έχω ακούσει σχεδόν τα πάντα από τα στοιχεία της δικής μου της τοποθέτησης. Παρ' όλα αυτά θα προσπαθήσω να αναφέρω έτσι κάποια, όχι ακριβώς καινούρια στοιχεία, αλλά να δώσουμε λίγο μια διαφορετική οπτική στα πράγματα που έχουν ήδη υποθεί, και συγχωρήστε με από τώρα εάν κάνω κάποιες επαναλήψεις στα όσα θα πω. Όπως αναφέρθηκε πάρα πολλές φορές ήδη από την πρώτη εισήγηση της κυρίας Δούση, είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε στο μυαλό μας ότι
Η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία δεν αφορά μόνο στο κλίμα και στο περιβάλλον, αλλά θα πρέπει για να υλοποιηθεί να λάβουμε σοβαρά υπόψη την κοινωνική διάσταση όλων των θεμάτων που θίγει τέλος πάντων η εφαρμογή της Πράσινης Συμφωνίας. Αναφέρθηκε επίσης το γεγονός ότι κάνουμε μία προσπάθεια να κατευθυνθούμε προς μία δίκαιη, πράσινη και ψηφιακή Ευρώπη. Ωστόσο αυτό γίνεται ξεκινώντας μάλλον από μία αφετηρία η οποία είναι άδικη και άνηση. Και εξηγήθηκε μέχρι στιγμής το γιατί είναι άδικη και άνηση αυτή η αφετηρία τόσο σε εθνικό όσο και σε τοπικό επίπεδο. Με άλλα λόγια, δεν διαθέτουν όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε τοπικό επίπεδο, στο πλαίσιο της ίδιας χώρας, τις ίδιες ευκαιρίες, τα ίδια μέσα, τα ίδια εργαλεία, προκειμένου να μπορούν να υλοποιηθούν οι εκάστοτε στόχοι. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι η κλιματική κρίση, που είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, τελικά βλέπουμε μάλλον τα αποτελέσματά της πάρα πολύ έντονα σε τοπικό επίπεδο, κάτι που καλεί σε πολυεπίπεδη δράση, σε πολυεπίπεδη επικοινωνία, σε πολυεπίπεδη συμφωνία για την αντιμετώπιση όλων των ζητημάτων που αντιμετωπίζουμε. Επιτρέψτε μου λοιπόν σε αυτό το σημείο να φέρω στην κουβέντα μας την έννοια της κλιματικής δικαιοσύνης, που λίγο πολύ την αναλύσαμε, αλλά να τις βάλουμε έτσι και να τις δώσουμε και ένα όνομα πιο συγκεκριμένο. Όταν αναφερόμαστε στην κλιματική δικαιοσύνη, αναφερόμαστε στην πραγματικότητα στην ανάληψη της ευθύνης των ισχυρότερων κρατών έναντι των λιγότερο ισχυρών, όπως επίσης και τη λήψη υπόψη των κοινωνικών διαστάσεων του ζητήματος. Κάτι το οποίο δεν είναι αυτονόητο, όπως καταλαβαίνουμε ότι συμβαίνει πάντα. Μάλλον θα λέγαμε το ακριβώς αντίθετο, δεν είναι καθόλου αυτονόητο, γιατί καταβάλουμε πάντα μία παραπάνω προσπάθεια προκειμένου και σε επίπεδο λήψης αποφάσεων και στο επίπεδο της άσκησης πολιτικής, αλλά και σε όλα τα υπόλοιπα επίπεδα της δράσης μας, να πείσουμε και να κάνουμε όλους τους εμπλεκόμενους και τις εμπλεκόμενες να κατανοήσουν το τι σημαίνει ότι η κλιματική κρίση έχει και κοινωνική διάσταση. Τα ακούμε συνέχεια και στις επίσημες δηλώσεις της Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και από λοιπούς συμμετέχοντες και συμμετέχουσες στα κέντρα λήψης αποφάσεων, ότι θέλουμε μια δίκαιη μετάβαση, μια κοινωνία η οποία θα είναι ίση για όλους, αλλά όπως είπαμε ξεκινάμε από μια αφετηρία άνηση, οπότε τελικά αν δεν λάβουμε υπόψη σε όλα τα ενδιάμεσα στάδια αυτής της πορείας το τι χρειάζεται να γίνει, η άνηση αφετηρία θα μας οδηγήσει και σε μια εντελώς άνηση και άδικη τέλος πάντων κατάληξη. Ένα ζήτημα το οποίο θα ήθελα να θίξω σε αυτό το σημείο, πέρα από το ζήτημα της ανισότητας στην πρόσβαση και στην πραγματική διάθεση κάποιων μέσων και εργαλείων από τις χώρες και σε τοπικό επίπεδο μέσα στις ίδιες χώρες για την υλοποίηση των πολιτικών, είναι το ότι τελικά και μέσα από το κείμενο και τις δεσμεύσεις της ίδιας της Πράσινης Συμφωνίας καταλείπεται ένα πάρα πολύ μεγάλο περιθώριο διακριτικής ευχέρειας στα κράτη-μέλη, έτσι φαίνεται τουλάχιστον, για την υλοποίηση των στόχων, κάτι το οποίο θα λέγαμε ότι είναι και ευχή και κατάρα. Είναι και ευχή και κατάρα, γιατί την ίδια στιγμή που δίνεται αυτή η δυνατότητα να προσαρμοστούν στα τοπικά και εθνικά δεδομένα όλα αυτά που πρέπει να ληφθούν υπόψη για την εφαρμογή των πολιτικών, την ίδια στιγμή γνωρίζουμε ότι δεν πρόκειται όλα τα κράτη-μέλη να αναλάβουν όλες αυτές τις υποχρεώσεις, είτε για λόγους που έχουν να κάνουν με την πολιτική βούληση, με τα διαφορετικά κοινωνικο-οικονομικά δεδομένα. Οπότε και αυτό είναι μια διάσταση που πρέπει να λάβουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη πριν ξεκινήσουμε και τη συζήτηση και την ανάληψη δράσης. Γιατί τελικά θα καθορίσει και το αποτέλεσμά μας. Την περασμένη εβδομάδα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έδωσε στη δημοσιότητα το guidance, το policy guidance για την εφαρμογή της Πράσινης Συμφωνίας, και είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπογραμμίσουμε το ότι ζητάει συνεκτικές πολιτικές, τόσο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και σε επίπεδο κρατών μελών. Και αυτό ειδικά για τη δική μας τη χώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί νομίζω ότι γνωρίζουμε όλες και όλοι ότι διαχρονικά ένα από τα ζητήματα που αντιμετωπίζει το ελληνικό κράτος σε ό,τι έχει να κάνει με τις πολιτικές που εφαρμόζει σε όλα τα πεδία, είναι ότι υπάρχει αποσπασματικότητα και οι πολιτικές δεν είναι συνεκτικές μεταξύ τους. Υπάρχει πολυνομία, υπάρχουν κάποιες επικαλύψεις οι οποίες θα μπορούσαν να έχουν αποφευθεί
με καλύτερο προγραμματισμό και με διάφορα άλλα πράγματα που θα μπορούσαν να έχουν συμβεί στο ενδιάμεσο, αλλά το να υπογραμμίζουμε ξανά και ξανά ότι θέλουμε συνεκτικές πολιτικές για αυτό το οποίο συζητάμε είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα, δεδομένου του ότι πραγματικά ξέρουμε και βλέπουμε στην πράξη ότι η ελληνική πολιτεία δεν το εφαρμόζει αυτό διαχρονικά. Να κάνω εδώ μία παρένθεση να πω ότι είναι αρκετά ενδιαφέρον, αλλά λίγο με την πιο δυσάρεστη, αν θέλετε, οπτική του, το γεγονός ότι πολλά από τα πράγματα που θα αναφέρουμε, τα πιο τεχνικά, σε ό,τι έχουν να κάνουν με την νομοθέτηση, με τη λήψη υπόψη και την ενσωμάτωση κάποιων συγκεκριμένων οπτικών στην νομοθεσία και τις πολιτικές, θα μπορούσαν να ταιριάζουν σε πολλές συζητήσεις και όχι μόνο στη συζήτηση για την κλιματική δικαιοσύνη και την κλιματική κρίση. Οπότε αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να μας προβληματίσει, δεδομένου του ότι η διάσταση του ζητήματος που θίγουμε σήμερα ξεπερνά τα όρια του κλίματος και του περιβάλλοντος. Θα λέγαμε ότι αναφορικά με τη δική μας την οπτική και την τοποθέτηση στο θέμα, είναι 3 τα πολύ βασικά ζητήματα που θα θέλαμε να δούμε σε ό,τι έχει να κάνει με τις πολιτικές που θα εφαρμόσει η χώρα μας. Το πρώτο έχει αναφερθεί ήδη εκτενώς, η ενσωμάτωση της έμφυλης οπτικής στις πολιτικές και όλες τις πρακτικές που θα ακολουθηθούν. Το δεύτερο είναι η διαθεματικότητα. Θα πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι η κλιματική κρίση, η κλιματική δικαιοσύνη δεν είναι ένα μονοδιάστατο ζήτημα. Περιλαμβάνει πάρα πολλά επιμέρους, υπάρχουν πάρα πολλοί επιμέρους παράγοντες και πολλά επιμέρους ζητήματα τα οποία θα πρέπει να συνεκτιμήσουμε, να λάβουμε υπόψη και στο τέλος να προσπαθήσουμε να ρυθμίσουμε από κοινού. Και στο τέλος η συμμετοχικότητα, που έχει επίσης αναφερθεί εκτενώς, και θα προσπαθήσω σε αυτά τα 3 να φέρω κάποια πολύ συγκεκριμένα παραδείγματα αναφορικά με το πώς εκτιμάμε ότι πώς θα μπορούσαμε να τα δούμε να εφαρμόζονται στην ελληνική πραγματικότητα. Αναφορικά με την οπτική του φύλου, εκτιμάμε ότι θα πρέπει να δοθεί μία έμφυλη διάσταση στην ίδια την έννοια της βιωσιμότητας. Να αρχίσουμε δηλαδή να ενσωματώνεται η έννοια του φύλου στην έννοια της βιωσιμότητας και να έχουμε ένα μετασχηματισμό σχετικό και της έννοιας και της συζήτησης και των πρακτικών που εφαρμόζονται τελικά γύρω από την έννοια τη συγκεκριμένη. Το δεύτερο είναι μία προσπάθεια ενσωμάτωση της οπτικής του φύλου και στην οικονομία. Θα θέλαμε να δούμε μία στροφή περισσότερο στο care economy, να ενσωματωθεί η έννοια της φροντίδας περισσότερο. Η συζήτηση σε διεθνές επίπεδο είναι πολύ πιο προηγμένη σε αυτό το συγκεκριμένο σκέλος, αλλά νομίζω ότι αξίζει και στο δικό μας το ελληνικό πλαίσιο κάποια στιγμή να μπορέσουμε να το προχωρήσουμε και να δούμε ποια από αυτά τα στοιχεία θα μπορούσαμε να τα δούμε στην ελληνική πραγματικότητα. Και τέλος αναφέρθηκε πάρα πολύ το ζήτημα του great budgeting. Και εδώ θα θέλω να φέρω ένα δικό μας παράδειγμα. Δικό μας εννοώ από προγράμματα τα οποία εφαρμόζει η ActionAid τον τελευταίο 1,5 χρόνο στο κέντρο μας στην Αθήνα και σε συνεργασία με το Κέντρο Γυναικών Καρδίτσας στην περιοχή της Καρδίτσας. Εφαρμόζουμε και υλοποιούμε μάλλον ένα έργο για την ενσωμάτωση της οπτικής του φύλου στους δημόσιους προϋπολογισμούς. Για να το πω έτσι λίγο σε πιο πρακτικό επίπεδο, αυτό που γίνεται είναι ότι έχουν διαμορφωθεί ομάδες από πολίτες που διαβιούν στις συγκεκριμένες περιοχές. Στην Αθήνα μιλάμε για τη γειτονιά του Κολονού συγκεκριμένα. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν λάβει την απαραίτητη καθοδήγηση και εκπαίδευση σχετικά με το πώς γίνεται, τι σημαίνει, να το πούμε έτσι πιο απλά, η ενσωμάτωση της οπτικής του φύλου στους προϋπολογισμούς. Και από εκεί και πέρα διοργανώνονται κάποιες κοινές δράσεις πέρα από την εκπαίδευση, αν θέλετε, πέρα από το training που γίνεται, για το πώς ακριβώς θα προσπαθήσουν να συλλέξουν όλοι μαζί στοιχεία, να καταθέσουν τους προβληματισμούς τους με σκοπό τη διεκδίκηση. Το να γίνουν δηλαδή κάποιες αλλαγές σε τοπικό επίπεδο, να δούμε πώς υπάρχει αυτό που συζητάμε στον προϋπολογισμό, για παράδειγμα, του Δήμου της Αθήνας ή της γειτονιάς του Κολονού. Και από εκεί και πέρα να μπορέσουν συλλογικά, μέσα από σχήματα συγκεκριμένα που διαμορφώνονται σε πολύ τοπικό επίπεδο, να φέρουν την αλλαγή. Οπότε θέλουμε να πιστεύουμε ότι αυτό θα είναι ένα καλό παράδειγμα και ένας τρόπος για να υλοποιήσουμε αυτό το οποίο συζητάμε σε τοπικό επίπεδο, με όλα τα χαρακτηριστικά τα οποία είναι απαραίτητο και έχουν υιοθετηθεί διεθνώς σχετικά με το πώς γίνεται η συγκεκριμένη εργασία.
Οπότε αυτό είναι το ένα κομμάτι αναφορικά με την οπτική του φύλου που θα θέλαμε να δούμε να συμπεριλαμβάνεται, να αναλαμβάνεται μάλλον υπόψη όσον αφορά την κοινωνική διάσταση της κλιματικής κρίσης. Η διαθεματικότητα έχει να κάνει, όπως είπα και πριν, με το ότι δεν μιλάμε για ένα ζήτημα μονοδιάστατο. Είναι πολλά τα ζητήματα που πρέπει να ληφθούν υπόψη, δεδομένου μάλιστα του ότι, όπως είπε και ο κύριος Χρυσόγελος, είμαστε σε μια εποχή πολλαπλών κρίσεων. Και πριν καλά προλάβουμε να συνειδητοποιήσουμε τι έχει συμβεί από τη διαχείριση και το βίωμα μιας κρίσης, τελικά έρχεται και μια άλλη, η οποία φέρει επιπρόσθετα βάρη, η οποία έχει άλλα χαρακτηριστικά και τελικά μας καλεί να αντιμετωπίσουμε μια πολλαπλή, διαρκώς εξελισσόμενη πρόκληση, θα λέγαμε. Είναι λοιπόν σημαντικό να δούμε ποια είναι τα κοινά στοιχεία αυτών των κρίσεων, το πώς θα μπορέσουμε να αυξήσουμε, να χτίσουμε περισσότερο την ανθεκτικότητα των κοινωνιών σε τοπικό επίπεδο αρχικά καταρχάς, για να μπορούμε να πούμε ότι θα έχει ένα αποτέλεσμα τελικά και σε εθνικό και σε διεθνές επίπεδο, αν θέλετε, γιατί εδώ μιλάμε γι' αυτό ακριβώς που ανέφερε και η κυρία Δούση στην αρχή, το πώς θα σκεφτόμαστε διεθνώς, αλλά θα δράμε αρχικά τοπικά για να μπορέσουμε να δούμε το αποτέλεσμα που σκεφτόμαστε. Οπότε προσπαθούμε να συνδέσουμε τις κρίσεις μεταξύ τους, λαμβάνοντας υπόψη τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους, αλλά και τα κοινά του σημεία σε κάθε περίπτωση. Θα συντομεύσω. Ναι, ετοιμαζόμουν να σας το ζητήσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Και το τελευταίο που θέλουμε να θίξουμε, αναφέρθηκε πάρα πολύ το ζήτημα της ουσιαστικής διαβούλευσης, το οποίο δεν μπορεί να περιορίζεται μόνο στη διαβούλευση μέσω μιας πλατφόρμας. Θέλουμε νέα σχήματα, νέες προσπάθειες, οι οποίες θα διασυνδέονται ιδανικά και μεταξύ τους, και σε κάθε περίπτωση περισσότερες έρευνες σε τοπικό και εθνικό και διεθνές επίπεδο, για να δούμε ποιες είναι οι ανάγκες, ποιος είναι ο αντίκτυπος τελικά των πολιτικών που εφαρμόζονται, και στο τέλος να θέλουμε να επικαιροποιούμε διαρκώς και να παρατηρούμε αυτό που συμβαίνει, προκειμένου να μπορούμε να το βελτιώσουμε. Πάρα πολύ σύντομα αυτά, και είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι άλλο. Αν μπορώ να έχω μόνο 20 δευτερόλεπτα. Φυσικά. Να κάνω μια αναφορά σε ένα έργο που τρέχουμε το τελευταίο διάστημα, λέγεται Climate of Change, και στο πλαίσιο αυτού αυτή την περίοδο υπάρχει ενεργή μια έκκληση, την οποία όποιος ή όποια θέλει μπορεί να υπογράψει. Οι υπογραφές αναμένεται να παραδοθούν του χρόνου στην Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, και το περιεχόμενο του petition είναι λίγο πολύ αυτό το οποίο σας ανέφερα, οπότε θα το βάλω νομίζω το έχετε βάλει ήδη στο chat, και είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι άλλο προκύψει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, και συνεχίζοντας αυτή την αναφορά σας, να πω ότι όσο εξελίσσεται η εκδήλωση εδώ στο chat του Zoom, μοιραζόμαστε αρκετές πληροφορίες, οι οποίες μετά θα είναι διαθέσιμες και στο επίπεδο της έκθεσης αναφοράς αυτής της εκδήλωσης, και για όλους και όλες που παρακολουθούν την εκδήλωση μέσω του YouTube. Ευχαριστώ πολύ όλες τις ομιλήτρες και όλους τους ομιλητές και του δεύτερου μέρους της συζήτησης, που νομίζω γεφύρωσε πολύ καλά και την πρώτη θεματική, δηλαδή την Πράσινη Συμφωνία για όλες και όλους. Νομίζω ήταν ένα κοινό νήμα που συνέδεσε τις παρεμβάσεις και των 4 ομιλητριών και ομιλητών. Αρχικά ξεκινήσαμε έτσι με τη διασύνδεση της έρευνας και των ακαδημαϊκών ιδρυμάτων με αυτούς που λαμβάνουν τις αποφάσεις, και πώς μπορούμε να το κάνουμε έτσι ως αλλαγή παραδείγματος, να είναι ζωτικό κομμάτι των αποφάσεων που λαμβάνουμε, ειδικά σε ό,τι αφορά την πολιτική προστασία. Μιλήσαμε και για το έργο του Cleanpact και την ανάγκη για εθνικές και περιφερειακές συνεργασίες. Στη συνέχεια ακούσαμε από τον κύριο Οικονόμου, αυτή την παρέμβαση της κυρίας Δήμου, μετά ακούσαμε από τον κύριο Οικονόμου για την ανάγκη επαθρακοποίησης της θέρμανσης και για το πώς είναι ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια της ενεργειακής μετάβασης, ένα πολυεπίπεδο θέμα. Περιηγηθήκαμε έτσι στην ευρωπαϊκή και την εθνική νομοθεσία. Μιλήσαμε για το πόσο δύσκολη είναι η χρονική συγκυρία αυτής της ενεργειακής κρίσης και της ενεργειακής μετάβασης συνολικά, και σταθήκαμε βεβαίως στο ισοζύγιο μεταξύ της εξοικονόμησης ενέργειας αντί άλλων πολιτικών επιδότησης
ορυκτών καυσίμων. Μετά ο Νίκος Χρυσόγελος μας μετέφερε της γειτονιάς και των πόλεων. Μιλήσαμε για την ανάγκη ενός πράσινου μετασχηματισμού της ιδέας της πόλης, συνδέοντας κατοικίες, γειτονιές και φυσικές περιοχές, δίνοντας έμφαση σε λύσεις με βάση τη φύση. Και τέλος, η κυρία Μουτζάκη μας είπε για το πώς η δίκαιη μετάβαση γίνεται ακόμη πιο δύσκολη, καθώς ξεκινάμε από μια πολύ άδικη και άνηση αφετηρία. Μας ανέλησε την έννοια της κλιματικής δικαιοσύνης. Νομίζω κρατάμε οπωσδήποτε την ανάγκη για συνεκτικές πολιτικές, έτσι όπως προκύπτει και από την οδηγία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ειδικά σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, που χαρακτηρίζεται, όπως είπατε και εσείς, από αποσπασματικότητα μέτρων και πολιτικών. Και τέλος, μας αναφέρετε 3 βασικά σημεία από την οπτική της ActionAid, την έμφυλη οπτική, τη διαθεματικότητα και τη συμμετοχικότητα, που νομίζω ότι συνδέουν, όπως είπατε και εσείς πολύ καλά, όλες τις παρεμβάσεις της σημερινής εκδήλωσης. Έτσι κάπως προσπάθησα και εγώ να συνοψίσω όσα ακούσαμε, γιατί ήδη κλείνουμε περίπου 2,5 ώρες συζήτησης. Έχουμε άλλη περίπου μισή ώρα στη διάθεσή μας, αν θέλουμε να την εκμεταλλευτούμε. Ήδη υπάρχουν και ερωτήσεις στο chat, οπότε σταματώ εγώ να φιλιαρώ για να προχωρήσουμε στις ερωτήσεις, ξεκινώντας από αυτή που ήρθε στο YouTube από τον κύριο Στέφανο Παλατζά. Είναι 2 μάλιστα ερωτήσεις προς τον κύριο Οικονόμου, οπότε ξεκινάω με την πρώτη. Ποιος θα κάνει, είναι η ερώτηση, τις μελέτες κοινωνικού κόστους ωφέλους που αναφέρατε, για να κρίνει αν η εξοικονόμηση είναι αποδοτικότερη τελικά από την επένδυση στο αέριο. Κύριε Οικονόμου. Ωραία. Τέλεια. Πολύ ωραία ερώτηση και καλό είναι να γίνεται ακριβώς, να εξηγούνται αυτά σωστά. Ευχαριστώ κύριε Παλατζά. Λοιπόν, με βάση την οδηγία και με βάση τον κανονισμό διακυβέρνησης, αυτός που είναι υποχρεωμένος να κάνει την μελέτη και να αποδεικνύει είναι ο regulator. Είτε θα είναι η ΡΑΕ, είτε θα είναι η περιφέρεια, εφόσον τα σχέδια θα περάσουν μέσα από το δικό τους χωρικό σχεδιασμό, είτε θα είναι το ΙΠΕΝ στην προηγούμενη περίπτωση. Τώρα στην Ελλάδα, επειδή είπαμε, αυτό το έχουμε λίγο αφήσει εκτός της συζήτησης της ενεργειακής αρχής, αυτής της αρχής της ενεργειακής απόδοσης πρώτα. Κανονικά, με βάση πάντως το πώς έχει δοθεί, θα πρέπει να είναι ή η ΡΑΕ ή η περιφέρεια, σας το αναλύω αν περάσει ο αγωγός από εκεί, ή το Υπουργείο Ενέργειας, αν θα δίνει αυτή την αδειοδότηση. Ανάλογα τώρα που είναι στην κάθε περίπτωση. Να δώσω ένα παράδειγμα. Εμείς σε ένα έργο που ξεκινάμε τώρα, δουλεύουμε με περιφέρειες. Και στον περιφερειακό σχεδιασμό μέσα. Αυτοί έχουν σε αρκετές χώρες, σε 4-5 χώρες που έχουμε δει, έχουν τη δικαιοδοσία να δώσουν το OK ή όχι για να περάσει ένας αγωγός από την περιοχή τους. Αυτοί λοιπόν είναι και υπεύθυνοι να αποδείξουν με τη μελέτη ότι το social cost benefit, αν όντως έχει νόημα επένδυση ή όχι. Άρα σας λέω είναι καθαρά θέμα διοικητικής αρχής, πώς είναι συνδεδεμένη σε κάθε χώρα. Σαφής και μια δεύτερη. Ίσως είναι η ΡΑΕ. Αυτό πρέπει να το δούμε με το Υπουργείο, ποιος θα είναι τελικά. Ωραία, το κρατάμε. Και μια δεύτερη ερώτηση σε συνέχεια προς εσάς και πάλι τον κύριο Παλατζά. Μέχρι τώρα οι εισαγωγές φυσικού αερίου μας κοστίζουν γύρω στο 1,2 δις το χρόνο. Του χρόνου θα μας κοστίσουν περίπου 3,5 έως 5 δις. Πώς μπορεί λοιπόν αυτό να αντιμετωπιστεί στο πεδίο, εάν δεν υπάρξει επανάκαμψη τιμών, καταλήγει ο κύριος Παλατζάς. Κύριε Οικονόμου. Σωστό. Λοιπόν, επειδή και ο κύριος Παλατζάς είναι ένας πολύ καλός μηχανικός και αγωνιστής στο εξοικονομώ που τον παρατηρώ, νομίζω ότι το πιο σημαντικός ρόλος είναι εδώ να πιεστούν, να εφαρμοστούν πρώτα απ' όλα οι πολιτικές που έχουμε ήδη στο ΕΣΕΚ. Πρώτον, πίεση φοροαπαλλαγών. Υπήρχε η πολιτική της φοροαπαλλαγής, τελικά δεν τη δώσαμε στα υλικά, τη δώσαμε στην εργασία. Όχι να ξαναπαρθεί και να ξεκινήσει άμεσα η εξοικονόμηση στα υλικά. Δεύτερον, του χρόνου να υπάρχει τομέα αποδοτικότητας. Ήδη έχει καθυστερήσει 4 χρόνια, πρέπει να εφαρμοστεί τουλάχιστον από φέτος για να μπορεί να γίνεται revolving στα λεφτά και να γίνονται πολύ πιο γρήγορες εκταμιεύσεις. Τρίτον, αν δεν φτάνουν τα λεφτά, να πάμε σε εναλλακτικούς μηχανισμούς. Όπως σας είπα, το Actions που υπάρχει στην οδηγία έχει περάσει και από νόμο, αλλά ακόμη δεν έχει εφαρμοστεί οι δημοπρασίες. Αυτά πρέπει να λειτουργήσουν άμεσα γιατί είναι ήδη ψηφισμένοι νόμοι. Τέταρτον, πίεση για μαζικά προγράμματα εξοικονόμησης. Αυτό το εξοικονομώ δεν φτάνει, ας το αυξήσουμε. Ήδη ακούω ότι κάτι μπορεί να ανοίξουν και άλλα αντίστοιχα προγράμματα. Πέμπτον, είναι ευκαιρία τώρα και οι πάροχοι, εφόσον έχουν τις υποχρεώσεις, να μπουν να λειτουργούν σαν ΕΣΚΟΣ ή μέσω εταιρείες υπηρεσιών, ενεργειακών υπηρεσιών. Οπότε να έχουμε και αποδοτικότερα έτσι προγράμματα. Το επόμενο, είπαμε ταμείο αποδοτικότητας, μετά να πιεστούν και τότε έπρεπε εδώ να πιέσει πραγματικά και τους Δήμους και τις περιφέρειες να μπορέσουν να συνεισφέρουν στον προϋπολογισμό των προγραμμάτων το εξοικονομώ. Δεν μπορεί να έχουμε χρηματοδοτικό κενό 30% και να περιμένουν να γίνουν από μόνα τους. Κάποιοι θα έχουν να τα βάλουν, οι περισσότεροι όμως, ειδικά
Οι ενεργειακοί φτωχοί δεν μπορούν να το κάνουν και το ξέρουμε αυτό. Άρα, εμείς κάναμε και συγκεκριμένη μελέτη μάλιστα για την Πελοπόννησο μέσω του Πανεπιστημίου του Πειραιά και του ΚΑΠΕ, που βγάλαμε ακριβώς τι θα γίνει στο φυσικό αέριο, τι θα γίνει με τη θέρμανση και πόσο μπορεί με πολύ λίγα λεφτά πραγματικά η περιφέρεια κάθε χρόνο να βοηθήσει 5 και 6.000 νοικοκυριά να κάνουν πλήρη ριζική αναβάθμιση. Άρα, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό το ΤΕ να πιέσει δήμους και περιφέρειες μέσα στα επιχειρησιακά τους προγράμματα να έχουν και ένα ποσοστό που να συνεισφέρουν στην εξοικονόμηση από αύριο. Δεν μπορεί στα επιχειρησιακά προγράμματα όλων των περιφερειών, επειδή τυχάνει και έκανα την αποτίμηση, να μην υπήρχε πουθενά η λέξη ενεργειακή απόδοση σε φτωχά νοικοκυριά. Μου φαίνεται εντελώς λάθος να μιλάνε μόνο για δημόσια κτίρια, άμα διαβάσετε. Λοιπόν, άρα λέμε, ναι. Και να το κλείσω εκεί, και ενδεχομένως, εφόσον θέλουμε να συνεχίσουμε να δίνουμε τις επιδοτήσεις, επειδή είναι σίγουρα ένα βραχυπρόθεσμο μέτρο και αυτά που σας λέω χρειάζονται 2 και 3 χρόνια για να αποδώσουν, δεν διαφωνεί κανείς, τουλάχιστον να πάνε στοχευμένα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να δώσουμε flat επιδοτήσεις παντού. Και η Κομισιόν, μάλιστα, το επέκρινε αυτό στην ευρωπαϊκή, στην ελληνική πλευρά. Ας δοθούν στοχευμένα, να μπορέσουν να γίνουν γρήγορα παρεμβάσεις στα νοικοκυριά, τα φτωχά νοικοκυριά, που εκεί είναι το πρόβλημα το μεγάλο, γιατί εκεί απορροφούν και το μεγαλύτερο κομμάτι της επιδότησης. Και σταδιακά, μέσα στη διετία, να ξεκινάνε γρήγορα αναβαθμίσεις με βάση και τις υφιστάμενες πολιτικές που υπάρχουν. Αυτά. Σας ευχαριστώ, κύριε Οικονόμου. Μία ερώτηση στο YouTube και πάλι, αυτή τη φορά προς την κυρία Δήμου, η οποία μας μίλησε και για την έρευνα στην αρχή και για τα ακαδημαϊκά ιδρύματα. Η έρευνα είναι η ερώτηση. Η έρευνα είναι κατά βάση, προωθεί μάλλον την ευημερία των ανθρώπων και την πρόοδο των κοινωνιών. Δεν θα έπρεπε λοιπόν οι κοινότητες και το δημόσιο, δηλαδή οι άνθρωποι, να είναι μέρος αυτών των ερευνητικών πρωτοβουλειών. Αλλιώς είναι μια πολύ αποστηρωμένη προσέγγιση της έρευνας, καταλήγει. Η ερώτηση παύλα σχόλιο. Κυρία Δήμου, αν θέλετε να ανοίξετε το μικρόφωνο σας, παρακαλώ. Λοιπόν, αναφέρθηκα στην ομιλία μου στη διασύνδεση της έρευνας με την πολιτεία, ακριβώς γιατί τα εργαλεία και οι υπηρεσίες που αναπτύσσονται αυτή τη στιγμή από τα ερευνητικά κέντρα που αφορούν στην πρόγνωση, στην παρακολούθηση, καταγραφή και εκτίμηση κινδύνου φυσικών καταστροφών μπορούν να αξιοποιηθούν από την πολιτική, κυρίως από τους επιχειρησιακούς και κυβερνητικούς φορείς πολιτικής προστασίας. Σίγουρα η έρευνα και πολλά ερευνητικά προγράμματα έχουν διασύνδεση και με τους πολίτες, με την τοπική κοινωνία. Μάλιστα και θα πρέπει, όπως σωστά αναφέρει και ο κύριος που ρωτάει, και γίνεται. Απλώς η ομιλία σήμερα περιορίστηκε στη διασύνδεση έρευνας πολιτείας, ακριβώς επειδή υπάρχει ένα κενό, υπάρχει ένας νέος νόμος και θα πρέπει ουσιαστικά να γίνει ένας μηχανισμός αλληλεπίδρασης, έτσι ώστε να αξιοποιείται όλη η τεχνογνωσία που αναπτύσσεται από τα ερευνητικά κέντρα. Αυτό. Ωραία. Σας ευχαριστώ, κύριε Δήμου. Πάντως νομίζω ότι και αυτή η ερώτηση, παύλα σχόλιο, πηγαίνει προς την κατεύθυνση της κριτικής που ακούσαμε από όλες νομίζω τις παρεμβάσεις και στέκεται στο κομμάτι της συμμετοχικότητας. Ακούσαμε λοιπόν την κριτική στη συμμετοχικότητα. Θα ήθελα ίσως όμως να σταθούμε ίσως σε κάποια θετικά παραδείγματα που έχετε να μας αναφέρετε όλοι σας. Γιατί, ας πούμε, σίγουρα νομίζω ότι όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι ο τρόπος που εξελίσσεται, ας πούμε, η ενεργειακή μετάβαση στη Δυτική Μακεδονία είναι σαφώς ελληματικός ως πρώτο κομμάτι της συμμετοχικότητας. Υπάρχουν παραδείγματα όμως θετικά στα οποία μπορούμε να σταθούμε στο ευρύτερο πλαίσιο που θέτει η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία στη χώρα μας, είτε σε προγράμματα που έχετε εμπλακεί εσείς είτε οτιδήποτε άλλο. Η ερώτηση είναι ανοιχτή και προς τους 4. Δεν ξέρω ποιος θα ήθελε να ξεκινήσει. Νίκο, θα ήθελες ίσως εσύ? Ναι, θα πω εγώ ένα παράδειγμα από τη συνεργασία τη δικιά μας στα πλαίσια ενός προγράμματος του European Climate Initiative από τη Γερμανία, στο οποίο υπήρχε συνεργασία μεταξύ ελληνικών φορέων και γερμανικών φορέων. Ένας από τους φορείς ήταν ο Άνεμος Ανανέωσης και ο Δήμος Αθηναίων. Από την άλλη μεριά υπήρχε συνεργασία με τη Γραμματεία Μελλοντικών Σπουδών του Ελεύθερου Πανεπιστημίου του Βερολίνου και της οργάνωσης Respect for Greece. Νομίζω ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα συνεργασία που δείχνει ότι οι μαθητές μπορούν να γίνουν ενεργειακοί επιθεωρητές. Όσο και αν φαίνεται περίεργο,
οι μαθητές πρώτα εκπαιδεύσαμε εκπαιδευτικούς και εκπαιδευτικοί ευαισθητοποίησαν τους μαθητές, αλλά μετά οι μαθητές με κατάλληλα εργαλεία μέτρησης κατέληξαν να είναι ενεργειακοί επιθεωρητές και να προτείνουν πράγματα τα οποία βλέπαν καθημερινά στον χώρο του σχολείου και μπορούσαν να συγκροτήσουν μια πρόταση για το πώς μπορούμε να παρέμβουμε και να αναβαθμίσουμε ενεργειακά τα σχολεία, αλλά και πώς οι ίδιοι θα μπορούσαν να παίξουν ένα ρόλο στην μεταφορά αυτής της γνώσης και στους γονείς. Γι' αυτό, έχοντας την εμπειρία από χιλιάδες προγράμματα για την περιβαλλοντική εκπαίδευση και γνωρίζοντας και τι γίνεται στα ελληνικά σχολεία, νομίζω ότι το σχολείο θα μπορούσε να παίξει ένα καταλυτικό ρόλο, όχι με την κλασική έννοια, δηλαδή να υπάρχει ένα μάθημα, αλλά να είναι ένα ανοιχτό κέντρο καινοτομίας και γνώσης και εφαρμογών. Αυτό νομίζω όμως ότι απουσιάζει. Υπάρχει δυνατότητα, έχουν γίνει καλά παραδείγματα, υπάρχουν επισμέρους πράγματα, δηλαδή και ακόμα και τοποθέτηση φωτοβολταϊκών σε σχολεία ή μαθήματα που κάνουν πάνω ή δράσεις περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Το θέμα είναι πώς αυτά θα μπουν και σε νέες μορφές ενεργοποίησης κοινωνίας, οι οποίες μπορούν να χρηματοδοτηθούν και από προγράμματα όπως η Πράσινη Συμφωνία ή η Πράσινη Ανάκαμψη, που δεν φαίνεται να μπορούν να καλύψουν τέτοιου είδους δράσεις που έχουν και κοινωνική διάσταση και πράσινη. Ενώ νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το ανέφερα και λίγο στην ομιλία, ότι περνάει στον κόσμο η αντίληψη ότι η Πράσινη Συμφωνία, και νομίζω ότι έτσι έχει συγκροτηθεί το περισσότερο πρόγραμμα, το Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0, αναφέρει πάρα πολύ σε προγράμματα ψηφιοποίησης. Ψηφιοποιηθεί ο αυτοκινητόδρομος για να μπορούν να κινούνται ηλεκτρικά αυτοκίνητα, για παράδειγμα, στον αυτοκινητόδρομο, και γι' αυτό θα πρέπει να αναπτυχθούν δίκτυα 5G. Θα λέει κανείς, εντάξει, δεν είναι κάτι το οποίο είναι αρνητικό για το μέλλον, αλλά θα ήταν πολύ πιο σημαντικό να συνδεθούν σχολεία, τοπικά πάρκα, γειτονιές και να αποτελέσουν ένα παράδειγμα μιας συνεκτικής πράσινης μετάβασης, και εκεί χιλιάδες άνθρωποι να δουν τα αποτελέσματα μιας πράσινης συμφωνίας. Τι σημαίνει αυτό στο τοπικό επίπεδο? Να εφαρμοστούν τεχνολογίες ψηφιακές όπως το blockchain, να υπάρχει παραγωγή, ανταλλαγή, αποθήκευση ενέργειας και να λειτουργήσουν τέτοια σχήματα στα οποία εμπλέκουν το σύνολο της κοινωνίας. Και εκεί είναι και η διάσταση της ανεργίας των νέων. Δηλαδή, πάρα πολλοί νέοι έχουν σπουδάσει, αλλά στην καλύτερη περίπτωση έχουν μηχανάκια και κάνουν delivery. Η διάσταση του φύλου, με την έννοια ότι σίγουρα οι γυναίκες μπορούν να παίξουν ένα καταλυτικό ρόλο στην αλλαγή, το πώς θέλουν να είναι η γειτονιά. Γιατί και οι άντρες και οι γυναίκες δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν με ένα καροτσάκι, έτσι, με το παιδί τους. Όταν υπήρξε το πρώτο lockdown, είδαμε ξαφνικά οι άνθρωποι να επανακαταλαμβάνουν τους δρόμους, να βγαίνουν ποδήλατα με καροτσάκια, να συναντούν ανθρώπους, σε ένα πλαίσιο που από τη μία επέβαλε μέτρα για την αποστασιοποίηση, από την άλλη όμως έδινε ξανά το χώρο στους πολίτες και χαίρονταν που ήταν έξω. Γι' αυτό το πρώτο τρίμηνο ήταν πάρα πολύ δημιουργικό. Οι άνθρωποι χαιρόντουσαν, παρότι υπήρχε μια απειλή. Αυτό το πράγμα λοιπόν πρέπει να μην το ξεχάσουμε, πρέπει να το επαναφέρουμε δημιουργικά μέσα στο μετασχηματισμό της πόλης και να δοθούν και πόροι γι' αυτό. Μέσα από την Πράσινη Συμφωνία, μέσα από την Ανάκαμψη, το Ταμείο Ανάκαμψης, μέσα από την καινούργια προγραμματική περίοδο, μέσα από όλα τα εργαλεία που υπάρχουν τα οικονομικά, αλλά αυτό σημαίνει και συμμετοχή. Δηλαδή, αναφέρθηκα μόλις στη συμμετοχή. Συμμετοχή σημαίνει να δώσεις ένα όραμα στην κοινωνία, πώς θέλει τη γειτονιά, το δρόμο, και τότε θα δούμε με έκπληξη, το κάνουν παράδειγμα στο Μιλάνο, το κάνουν σε πάρα πολλές άλλες περιοχές, μετασχηματίζουν τις πλατείες με τη συμμετοχή των πολιτών με ελάχιστο οικονομικό κόστος. Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Κυρία Μουρτζάκη, και εσείς αναφερθήκατε στη συμμετοχικότητα ως ένα από τα τρία βασικά ζητήματα που βάζει μπροστά η ActionAid. Έτσι, θετικά παραδείγματα από τα οποία θα μπορούσαμε να εμπνευστούμε, δηλαδή για να κοιτάξουμε πέρα από τη διαβούλευση μέσω κάποιας πλατφόρμας απλά. Τα περισσότερα παραδείγματα που μπορώ έτσι να έχω στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή είναι παραδείγματα από δράσεις που κάνουμε στο κέντρο μας, ας πούμε στην περιοχή του Κολονού, που προσπαθούν στο μέτρο του δυνατού να το εφαρμόσουν αυτό. Και νομίζω ότι αν προσπαθούσαμε να κατηγοριοποιήσουμε, αν θέλετε, αντίστοιχες πρωτοβουλίες, οι περισσότερες μάλλον έρχονται είτε ως αποτέλεσμα της υλοποίησης κάποιων project, όπως ανέφερε ο κύριος Χρυσόγελος τώρα, αλλά και σε επίπεδο αυτοοργάνωσης σε μικρότερες κοινωνίες. Το θετικό είναι ότι υπάρχουν πρωτοβουλίες, ότι αυξάνονται με το χρόνο και δεν παραμένουμε
στα παραδοσιακά πρότυπα, αλλά όσο υπάρχει αυτή η προοδευτική συνειδητοποίηση του ότι χρειαζόμαστε κάτι καινούριο και δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε με τον ίδιο τρόπο παραδοσιακά εργαλεία για να αντιμετωπίζουμε σύγχρονες προκλήσεις, βλέπουμε ότι αυτό το πράγμα εξελίσσεται. Από εκεί και πέρα και με αφορμή την εισήγηση της κυρίας Δήμου για τη σύνδεση της έρευνας με την πολιτική, κάτι αντίστοιχο θα ήθελα να προτείνω ή να σχολιάσω κι εγώ, το ότι δηλαδή εάν αυτές οι πρωτοβουλίες παραμείνουν στο επίπεδο της μεμονωμένης δράσης ή ας πούμε στην επαναληπτική υλοποίηση ενός project το οποίο θέλει συνέχεια την διαμόρφωση μιας ομάδας η οποία ατονεί μετά την υλοποίηση του project και δεν ενεργοποιείται ξανά, τελικά δεν θα το έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Οπότε το ζητούμενο είναι η διασύνδεση τελικά του πεδίου πέρα από την έρευνα, που ήταν εξαιρετικά σημαντική αυτή η παρατήρηση, η σύνδεση του πεδίου με την πολιτική, το πώς δηλαδή παίρνουμε το καλό παράδειγμα, την καλή πρακτική και την κάνουμε μια πολιτική η οποία εφαρμόζεται με συγκεκριμένο τρόπο σε όλα τα επίπεδα. Πάνω κάτω το ίδιο λέμε, γιατί το πεδίο είναι ουσιαστικά τα εργαλεία και οι υπηρεσίες που αναπτύσσονται από τα ερευνητικά κέντρα και όχι η πρωτογενής έρευνα. Εγώ θα ήθελα να προσθέσω κάτι σχετικά με τα παραδείγματα που λέτε. Ένα καλό παράδειγμα, κατά τη γνώμη που όμως δυστυχώς δεν νομίζω ότι υλοποιείται στην παρούσα φάση, αλλά θα πρέπει να γίνει, είναι σχετικά με την πρόληψη και αντιμετώπιση των δασικών κυρίως πυρκαγιών και όχι τόσο των περιαστικών που είναι κοντά σε οικισμούς, η εμπλοκή της τοπικής κοινωνίας στην υλοποίηση του επιχειρησιακού σχεδιασμού. Εκεί, πέρα από την συμβολή της έρευνας με τα εργαλεία, τις υπηρεσίες, στα κέντρα λήψης αποφάσεων, είναι πολύ σημαντική και η τοπική κοινωνία, η οποία γνωρίζει την περιοχή, γνωρίζει τις ιδιαιτερότητες και όταν θα πρέπει να γίνει ένας σχεδιασμός πρόληψης, θα πρέπει να εμπλακούν ενεργά σίγουρα και οι πολίτες. Ένα παράδειγμα που μου ήρθε, με αφορμή και τις δασικές πυρκαγιές που μας ταλαιπωρούν στην Ελλάδα και το καλοκαίρι είχαμε κάμποσες. Ευχαριστώ. Κύριε Οικονόμου, επειδή και εσείς αναφερθήκατε στην τάση για co-creation στην παρέμβασή σας, θέλετε να προσθέσετε κάτι σε αυτό που ακούστηκε μέχρι στιγμής? Ειδικά στα κομμάτια της κλιματικής πολιτικής όσον αφορά τώρα τη νέα περίοδο του Green Deal και του Fit for 55 κτλ. Και στο κομμάτι του Just Transition, βλέπουμε ότι παρατηρούμε και από τους τίτλους των έργων που συνήθως προκυρήσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αναφέρεται πάρα πολύ στη λογική του co-creation, citizen engagement, δηλαδή με κοινωνίες των πολιτών και πώς αυτοί θα μπορέσουν να είναι πολύ πιο ενεργοί σε όλη τη διαδικασία. Επειδή το έχουμε δοκιμάσει σε αρκετές περιπτώσεις, είναι πολύ δύσκολο ομολογουμένως. Δεν είναι κάτι εύκολο, γιατί είναι δύσκολο πρώτα απ' όλα να στοχεύσει τους συγκεκριμένους πληθυσμούς, ειδικά αν μιλάς και για ενεργειακά φτωχούς, πώς θα μπορείς να τους κάνεις engage. Βέβαια, έχουμε πετύχει αρκετά. Δηλαδή, στην περίπτωση της ενεργειακής ένδυας, έχουμε καταφέρει σε 8 χώρες και στην Ελλάδα, σε ένα από τα έργα, ας πούμε, να δούμε ότι να δημιουργήσουμε αυτά τα group, τα οποία είναι group πολιτών μαζί με παρόχους, μαζί με ενοικιαστές, ιδιοκτήτες, με άλλες κοινωνικές υπηρεσίες και με δήμους, και οι οποίοι συζητάνε, προσπαθούν να βγάλουν άκρη, να δουν ακριβώς πώς θα υλοποιήσουν κάποιο κομμάτι του εξοικονομώ, ποιο ή άλλο κομμάτι πολιτικής και πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει. Άρα, ουσιαστικά κατά κάποιο τρόπο συνδιαμορφώνεται έτσι και η εθνική πολιτική που θα είναι για τα καθεστώτα επιβολής ενεργειακής υποχρέωσης, ενεργειακής αποδοτικότητας, τη συνέχεια τους. Αλλά ήθελα να πω ότι μέσω των πολιτών, όσο δύσκολο και αν είναι και απαιτεί χρόνο και προσπάθεια σίγουρα, μπορεί να πετύχει πολύ περισσότερα. Γιατί πραγματικά όταν συμμετέχουν, είναι σίγουρο ότι και θα έχεις μεγαλύτερη διαβούλευση, καλύτερη διαβούλευση και ποιοτικότερη διαβούλευση. Και το δεύτερο, θα έχεις μεγαλύτερη κοινωνική αποδοχή. Γιατί αυτό είναι το δύσκολο πράγμα. Σε όλη τη ΑΠΕ, όταν μιλάμε για ΑΠΕ και έχουμε τα προβλήματα, είναι καθαρά θέματα μη συζήτησης με τους φορείς και τους πολίτες. Εκεί ξεκινάει όλη η πηγή του προβλήματος που έχει στην Ελλάδα. Έχουν βελτιωθεί τα πράγματα, αλλά παρόλα αυτά νομίζω χρειάζεται αρκετή περισσότερη προσπάθεια, όσο βλέπουμε εμείς απ' έξω. Μιχάλη, αν μου επιτρέψεις ένα λεπτό, νομίζω υπάρχει ένα ανθρώπινο δυναμικό που πρέπει να αξιοποιηθεί στα θέματα αυτά της συμμετοχικότητας.
είναι οι άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί πάρα πολύ με την περιβαλλοντική εκπαίδευση, αυτό που λέμε εκπαίδευση για την αειφορία. Γιατί πολλές από τις μεθοδολογίες που χρησιμοποιούμε ευρύτερα στη διαβούλευση, σε επίπεδο δήμων, σε μεγάλα θέματα κτλ., βασίζονται μεθοδολογίες που έχουν αναπτυχθεί στα πλαίσια της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Το vision που έχουμε, εγώ έχω συμμετάσχει σε φορείς που έχουμε κάνει τουλάχιστον 2 μεγάλα project πάνω στα θέματα της διαβούλευσης. Πώς αρωματιζόμαστε την πόλη μας, την περιοχή μας, τη γειτονιά μας μετά από 10 χρόνια και πώς ερχόμαστε πίσω για να δούμε πώς θα φτάσουμε σε αυτό το όραμα, που το όραμα λειτουργεί ενοποιητικά, ενώ σήμερα υπάρχει αποσωματικότητα, συγκρουσιακό επίπεδο κτλ. Άρα υπάρχουν μεθοδολογίες, πρέπει να υπάρξει μεγαλύτερη εκπαίδευση και στο επίπεδο της αυτοδιοίκησης και στο επίπεδο της κεντρικής πολιτικής. Δηλαδή να μην εξαντλείται, το είπαμε όλοι, η διαβούλευση σε ένα σχολιασμό στο διαδίκτυο, γιατί αυτό δεν βοηθάει. Δεν βοηθάει ούτε ο τρόπος που λειτουργούν τα δημοτικά συμβούλια, τα περιφερειακά συμβούλια, που είναι υποχρέωση οι κανονισμοί από τότε που ήμουν εγώ στο Ευρωκοινοβούλιο, υποχρεώνουν σε διαβούλευση, σε συμμετοχικό σχεδιασμό. Δεν το ξέρουν περισσότεροι άνθρωποι, το ξέρουν περισσότεροι αυτοδιοικητικοί. Δεν είναι ούτε απλώς το βγάζουμε στο διαδίκτυο και μαζεύουμε σχόλια, ούτε κάνουμε μια ημερίδα και εξαντλείται εκεί. Αν λοιπόν ξεκινήσουμε ότι οι κανονισμοί θέτουν την υποχρέωση της συμμετοχικότητας, δεν είναι δηλαδή στη διακριτική ευχέρεια των αρχών, περιφερειακών, τοπικών κτλ., θα πρέπει να αναπτύξουμε και τις μεθοδολογίες για να φτάσουμε σε αυτά τα αποτελέσματα. Υπάρχουν, όπως ανέφερε και η Μαρία, υπάρχουν και αυτό που ονομάζουμε συμμετοχικός σχεδιασμός, υπάρχουν άλλα εργαλεία, τοπική βιωσιμότητα, τοπικά κατευθυνόμενη βιώσιμη ανάπτυξη και όλα αυτά. Υπάρχουν διαθέσιμα τα εργαλεία, τα οποία όμως πρέπει να τα αναπτύξουμε περισσότερο στη χώρα μας. Είναι συγκεντρωτική, είναι η αλήθεια. Δηλαδή το βλέπει κανείς και στο κλιματικό νόμο, το είπε η Εμμανουέλα, το βλέπουμε και σε πολλά άλλα θέματα. Φτιάχνουμε μηχανισμούς που είναι από τα πάνω πολύ δύσκολοι, πολύ μακριά από την κοινωνία και δεν εμπλέκουν την κοινωνία μας. Ωραία. Έχουμε 10 λεπτά ακόμα στη διάθεσή μας. Ας προσπαθήσουμε να χωρέσουμε 3 ερωτήσεις. Θα έρθω σε εσάς ούτως ή άλλως, κύριε Οικονόμη, γιατί η μια ερώτηση είναι για εσάς, οπότε δεν θα έχετε τη δυνατότητα. Να προσπαθήσουμε να χωρέσουμε όμως, και το λέω έτσι για να κάνουμε σωστή διαχείριση χρόνου όλοι μας, να χωρέσουμε 3 ερωτήματα πριν κλείσουμε μέσα σε αυτό το 10 λεπτό. Είχαμε και ένα σχόλιο μεταξύ άλλων που συμφωνεί και επαυξάνει με όσα υπόθηκαν προηγουμένως. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στη συμμετοχή και την ενεργό συμμετοχή, participation and engagement, και ο στόχος μας πρέπει να είναι το engagement, την ενεργό συμμετοχή των πολιτών από κάποιον ή κάποια που μας παρακολουθεί με ψευδόνυμο, οπότε δεν ξέρω αν είναι κύριος ή κυρία. Η ερώτηση προς εσάς, και έχετε και το λόγο για να συμπληρώσετε ό,τι άλλο θέλετε, αν υπάρχει πρόβλημα τεχνολογικών λύσεων ή πολιτικών επιλογών, κύριε Οικονόμου, στην απανθρακοποίηση της θέρμανσης. Μάλιστα, ωραίο, δύσκολο. Εγώ νομίζω είναι καθαρά θέμα πολιτικών επιλογών. Τεχνολογικές λύσεις υπάρχουν. Τα προβλήματα τεχνολογικών λύσεων είναι τα εξής. Έχουμε αύξηση κόστους υλικών. Γνωστό, γι' αυτό και υποτίθεται δίνονται μεγαλύτερες χρηματοδοτήσεις για να το καλύψουν. Αυτό είναι ένα καθαρά τεχνικό, οικονομικό που λύνεται γιατί είναι απλά χρηματοδότηση και επάρκεια υλικών. Υπάρχει έλλειψη εργατικού δυναμικού. Το γνωρίζουμε αυτό. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, μάλιστα, έβγαινε τώρα μια μελέτη που ζητάμε περίπου 160.000 νέες θέσεις εργασίας για εξειδικευμένο προσωπικό για μονώσεις. Και στην Ελλάδα υπάρχει μεγάλη έλλειψη. Δηλαδή, βλέπουμε τα συνεργεία, αυτοί που θέλουν να ασχοληθούν σοβαρά και με τα προγράμματα, πολλές φορές ακούμε δεν έχουμε μάστορες, δεν έχουμε τίποτα. Άρα σημαίνει ότι υπάρχει σίγουρα και κατερτισμένος, γιατί απαιτείται ότι περίπου στη διετία χρειάζεται επανακατάρτιση των όσων εργάζονται με τις ενεργειακές αναβαθμίσεις. Άρα, εγώ πιστεύω ότι αυτά, αν θεωρήσουμε αυτά τα 2 σοβαρά τεχνικά κατά κάποιο τρόπο προβλήματα και ανθρωπίνου δυναμικού, όλο το άλλο είναι καθαρά θέμα πολιτικής βούλησης. Γιατί σας το ξαναλέω, δεν είναι ότι ξεκινάμε από το 0. Υπάρχουν νόμοι, υπάρχουν οι κανονισμοί, έχουν περάσει, έχουν συζητηθεί, έχουν πάει στο ΕΣΕΚ, έχουν και στον ανασχεδιασμό του ΕΣΕΚ. Απλά δεν εφαρμόζονται. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι δεν θέλει κανείς να τους εφαρμόσει και προτιμούν να ρίξουν την χρηματοδότηση σε κάποια άλλα που δεν υπήρχαν στο ΕΣΕΚ. Αν το πάρουμε το ΕΣΕΚ, είναι το ανώτερο σημείο. Και να συμπληρώσω κάτι εδώ που είπε ο Νίκος, να συνεχίσω σε αυτό, γιατί ήταν πολύ ωραία η κουβέντα αυτή για την ενεργό συμμετοχή. Ότι η εκπαίδευση στα σχολεία είναι πολύ σημαντική και το έχουμε δει και δουλεύει πάρα πολύ, γιατί πραγματικά δημιουργεί γενιές πολιτών οι οποίοι μπορεί να λειτουργήσουν καλύτερα. Και αυτό που επίσης που λείπει, και το είδαμε ότι σε μια έρευνα που κάναμε π.χ. ακόμη και στο δημοτικό επίπεδο, που έχουμε τα ΣΔΑΕ, τα σχέδια δράσης για την ενέργεια και το κλίμα που κάνανε οι Δήμοι τόσα χρόνια, ή επίσης τα ΣΒΑΚ τώρα, ας πούμε, παρατηρούμε ότι ουσιαστική διαβούλευση, παρόλο που είναι κάτι νέο και φρέσκο, ουσιαστική διαβούλευση δεν έχει γίνει σχεδόν πουθενά με πολίτες. Έχουν πάει 5-6 φορείς συνήθως και αυτό. Και ένας από τους βασικούς λόγους
γιατί και τα ΣΔΑΕΚ εφαρμόστηκαν σε πολύ μικρό βαθμό. Δηλαδή, η Ελλάδα έχει αρκετά ΣΔΑΕΚ. Πολλοί δήμοι έχουν μπει στο Σύμφωνο των Δημάρχων, έχουν υποβάλει ωραία σχέδια κτλ. Τα monitoring report, βέβαια, που έχουν δώσει είναι πολύ λίγα, που σημαίνει ότι δεν υλοποίησαν τίποτα. Απλά τα δώσανε, βγάλαν φωτογραφίες και ενδεχομένως τελείωσε. Ο λόγος όμως γι' αυτό είναι καθαρά ότι δεν μπήκανε ποτέ πολίτες και αυτοί που θα δεχτούν τα μέτρα στη συζήτηση. Θέλουν δηλαδή να γίνουν πάρκινγκ εκεί, θέλουν να μπουν φωτοβολταϊκά, θέλουν 1.002 ερωτήσεις. Σε ένα τοπικό επίπεδο που είναι και πιο εύκολο σχετικά. Άρα γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό και για την πραγματική υλοποίηση των σχεδίων η συμμετοχή. Ευχαριστώ, κύριε Οικονόμου. Θέλω να ανοίξω μία ερώτηση και στους 4 σας. Ουσιαστικά το Green Deal στην εφαρμογή του είναι μία σειρά προτεραιοτήτων και προγραμμάτων, και τα οποία χρειάζονται και αξιολόγηση βέβαια μετά την υλοποίηση. Νομίζω έχει γίνει ήδη αναφορά για τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουμε αυτή την επιμέρους εφαρμογή. Κατά τη γνώμη σας, έχουμε τους απαραίτητους δείκτες, δηλαδή για να αξιολογήσουμε την εφαρμογή των προγραμμάτων, ή πρέπει να αξιολογήσουμε όλο αυτό που κάνουμε με διαφορετικούς όρους? Δηλαδή, ήδη ο Νίκος νομίζω αναφέρθηκε, για τους όρους του ΑΕΠ. Μας λείπουν τα εργαλεία, είναι παρατήρηση παύλα ερώτηση προς εσάς, εργαλεία όπως μέτρηση του κοινωνικού αντικτύπου και άλλα εργαλεία τα οποία ανταποκρίνονται πιο πολύ στην πραγματικότητα, πώς έχει διαμορφωθεί και θα διαμορφωθεί στο μέλλον. Ίσως να ξεκινήσουμε με τις κυρίες της παρέας, την κυρία Μουρτζάκη, την κυρία Δήμου, σε μια γρήγορη σειρά απαντήσεων, και έχω και ένα τελευταίο ερώτημα μετά πριν κλείσουμε. Κυρία Δήμου, αν θέλετε ανοίξτε μόνο το μικρόφωνο σας, παρακαλώ πάλι. Λοιπόν, ως προς την αποτίμηση του κοινωνικού αντίκτυπου, εγώ δεν είμαι πλέον αρμόδια να σας δώσω απάντηση. Ωστόσο, γνωρίζω, επειδή το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών, το ΕΚΕ, που είναι και εταίρος στο Climpact, κάνει πολλές τέτοιες εκθέσεις, πολλά reports ανάλογα. Εκεί λοιπόν νομίζω μπορούμε να αναζητήσουμε απαντήσεις στο ερώτημα αυτό. Δυστυχώς εγώ δεν είμαι αρμόδια να σας δώσω απάντηση ως προς την αποτίμηση του κοινωνικού αντίκτυπου, αλλά σίγουρα γίνεται. Στο χώρο της έρευνας γνωρίζω ότι γίνεται. Ευχαριστώ. Κυρία Μουρτζάκη. Σε παρόμοιο κλίμα με αυτό που ανέφερε η κυρία Δήμου, και εγώ πιστεύω ότι γίνεται ως ένα βαθμό, θα μπορούσε να γίνεται και περισσότερο, έχω την αίσθηση, και να χρησιμοποιήσουμε, να αξιοποιήσουμε εργαλεία που υπάρχουν ήδη για την αξιολόγηση του κοινωνικού αντικτύπου και από εκεί και πέρα να τα μετεξελίξουμε για να δούμε πόσο καλύτερα θα μπορούσαν να αναπροσαρμοστούν. Αλλά έχω την αίσθηση ότι και εγώ ότι σίγουρα υπάρχουν, αλλά μπορούν να γίνουν ακόμα καλύτερα. Ένα πάρα πολύ σύντομο σχόλιο, όμως ξανά στο κλίμα της διασύνδεσης, της έρευνας και των υπηρεσιών με την πολιτική, θα πρέπει να τα δούμε αυτά τα πράγματα να ενσωματώνονται σε στρατηγικά κείμενα. Όταν έχουμε μία σειρά στρατηγικών κειμένων, τα οποία αν τα διαβάσει κάποιος και έχουν εκδοθεί το τελευταίο διάστημα, δεν αναφέρουν χρονοδιαγράμματα, δεν αναφέρουν δείκτες, δεν αναφέρουν πηγές χρηματοδότησης, δεν αναφέρεται πώς θα αντιμετωπιστούν ουσιαστικά οι προκλήσεις τις οποίες αντιμετωπίζουμε, νομίζω ότι θα παραμένει σε καθαρά θεωρητικό επίπεδο η συζήτηση. Οπότε ας δούμε πρώτα τους υπάρχοντες δείκτες στα υπάρχοντα εθνικά κείμενα στρατηγικών και μετά νομίζω το συζητάμε και για τα παραπάνω. Νομίζω αυτή ήταν και η κατεύθυνση της ερώτησης. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συμπλήρωση αυτή, κύριε Μουρτζάκη. Νίκο, θες να προσθέσεις κάτι? Λίγο πολύ αυτό που είπε η Μαρία πριν. Νομίζω ότι γράφουν, βασικά εταιρείες γράφουν, συμβούλων τα προγράμματα και τα σχέδια κτλ. Και αυτό σημαίνει ότι δεν έχει γίνει και πολύ καλή διαβούλευση. Αλλά πολλές φορές υπάρχουν ευχές που δεν μετατρέπονται σε συγκεκριμένες δεσμεύσεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, αναφέρει το Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας να δημιουργηθούν 200.000 θέσεις εργασίας. Σε ποιους τομείς θα δημιουργηθούν, με ποια βιωσιμότητα? Ανέφερε ο Βλάσης και τη διάβασα και εγώ πρόσφατα μια έρευνα και πολλοί φορείς στην Ευρώπη το λένε. Εάν θέλουμε να πετύχουμε στόχους της Πράσινης Συμφωνίας, αλλά ακόμα το πιο ειδικό, το θέμα της ενεργειακής αναβάθμισης, έχουμε τεράστιο έλλειμμα επαγγελμάτων, θέσεων εργασίας. Αυτό είναι όμως και από την άλλη μεριά, να το δούμε, είναι μια πρόκληση, γιατί μπορούν να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας σε τομείς που σήμερα έχουν δυναμική. Δηλαδή, να μετασχηματίσουμε, είτε αυτό σημαίνει στην περιοχές υπομετάβαση, αλλά κυρίως με τους νέους ανθρώπους που έχουν σπουδάσει, που σήμερα μπορεί να είναι
τελιβεράδες να εκπαιδευτούν με ευέλικτα σχήματα όμως, όχι τα γνωστά σχήματα κατάρτισης, και να εκπαιδευτούν και με διαδικό σύστημα στην πράξη κτλ., ώστε να μπορούν να ανταποκριθούν γρήγορα στις ανάγκες που υπάρχουν σήμερα για νέα σχήματα ενεργειακής αποτελεσματικότητας, εφαρμογής των ΑΠΕ σε επίπεδο γειτονιάς, να διασυνδέσουμε διαφορετικά επαγγέλματα, δηλαδή κομπιουτεράδες που ξέρουν πιθανά blockchain τεχνολογίες, με ανθρώπους που ξέρουν από ενέργεια, με τεχνικούς που ξέρουν από εργασίες στην οικοδομή, με κοινωνιολόγους ή με ανθρώπους που μπορούν να ενεργοποιήσουν την τοπική κοινωνία, με ανθρώπους που ξέρουν από συμμετοχικό σχεδιασμό. Αυτό που λέγαμε πιο πριν, που έλεγα συνεργατικά σχήματα, δεν σημαίνει απλώς 5 άνθρωποι, σημαίνει και να φέρεις κοντά ανθρώπους με διαφορετική εμπειρία, ώστε να έχουν μια κοινή κατεύθυνση. Ευχαριστώ, Νικό. Κύριε Οικονόμου, θέλετε να προσθέσετε και εσείς κάτι? Όχι, συμφωνώ φυσικά με όλα, και να τονίσω επίσης και ένα πολύ ενδιαφέρον που είπε η κυρία Μουτζάκη, είχε απόλυτο δίκιο. Και το ανέφερε και πριν, ότι το πρόβλημα παρακολούθηση όλων αυτών των προγραμμάτων είναι ότι πολλές φορές το ένα επικαλύπτει τα άλλα. Δηλαδή, έχουμε πάρα πολλές στρατηγικές, το είπατε πολύ σωστά και πριν, ακόμη και στο ενεργειακό καθαρά κομμάτι να πάρουμε, οι οποίες η μία δεν συνάδει με την άλλη κατά απόλυτα. Υπάρχουν, ενώ η Ευρωπαϊκή Επιτροπή σου έχει θέσει κάποιους στόχους ή κάποιες δράσεις ορισμένες να κάνεις, ακριβώς όμως επειδή έχεις 10 διαφορετικά κείμενα, τα οποία πολλές φορές δεν έχει κάτσει ποτέ η ίδια ομάδα να συζητήσει, να δει. Ας πούμε, να σας πω ένα παράδειγμα. Μιλάμε για το βαθμό ανακαίνιση των κτηρίων που έχουμε τη μακροχρόνια στρατηγική, η οποία ήταν ένα πολύ ωραίο κείμενο όταν είχε γραφτεί τότε, τώρα πρέπει να επικαιροποιηθεί. Άμα αυτό συγκρίνουμε με το ΕΣΕΚ, συγκρίνουμε με το άλλο, με το τι γίνεται τώρα με τις υπάρχουσες πολιτικές, θα δούμε ότι μένουμε πίσω. Αντίστοιχα, τώρα αυτό θα εμφανεί πολύ με τις νέες οδηγίες για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, που σου βάζει να έχουμε υποχρεώσεις θέρμανσης και ψήξης και ποσοστό ΑΠΕ μέσα στη θέρμανση και ψήξη, και με το νέο οδηγία της εξοικονόμησης, η οποία θα μας ζητήσει να έχουμε υποχρεώσεις θέρμανσης και ψήξης και αντικατάστασης από καυστήρες. Αυτό τώρα, αν δεν εναρμονιστούν σε ένα κοινό σχέδιο δράσης σε όλη την Ελλάδα, το οποίο είναι ένα βασικό σχέδιο, ας είναι το ΕΣΕΚ, και από κάτω 90 επιμέρους για να μπορούν να λειτουργούν, θα έχουμε αυτό το πρόβλημα. Κατακαιρματισμό διαφόρων στόχων, κατακαιρματισμό πολιτικών, οπότε είναι πολύ δύσκολο για να παρακολουθήσει τελικά στο τι έχει γίνει. Και απλά λέμε κάποια νούμερα ότι είναι τόσο, πετύχαμε τόση εξοικονόμηση ή τόσο ΣΑΠΕ, χωρίς να σου λένε τα νούμερα τίποτα, γιατί δεν μπορεί να το συγκρίνεις με κάτι που πρέπει να το συγκρίνεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Οικονόμου, και ευχαριστώ πάρα πολύ όλες και όλους και σε αυτό το πάνελ και στο πρώτο, την κυρία Δούση δηλαδή, την κυρία Γκίζε, την κυρία Δήμου, τον κύριο Οικονόμου, τον κύριο Χρυσόγελο και την κυρία Μουρτζάκη. Ήταν, νομίζω, μια πάρα πολύ πλήρης και πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, η οποία είχε και καλή ροή, δηλαδή με την έννοια ότι μας έδωσε να κατανοήσουμε ότι ακριβώς οι δύο θεματικές που εμείς ορίσαμε έτσι στην προετοιμασία, δηλαδή η Πράσινη Συμφωνία για όλες και όλους και η εφαρμογή της στην Ελλάδα, είναι ζητήματα αλληλένδετα, είναι προϋποθέσεις για επιτυχία. Αναφέρθηκαν πολλά, θα είναι όλα αυτά και ακόμα περισσότερο υλικό διαθέσιμο μετά την εκδήλωση με τη νέα χρονιά, θα μας επιτρέψετε, και στην ιστοσελίδα του Ιδρύματος Heinrich Böll και στην ιστοσελίδα του Ανέμου Ανανέωσης, όπως και το βίντεο ολόκληρης της εκδήλωσης στα ελληνικά και τα αγγλικά, για όσους και όσες δεν μπόρεσαν να μείνουν μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα. Κλείσαμε 3 ώρες, έτσι νομίζω, ζωντανής συζήτησης και ανταλλαγής. Το ντοσιέ, όπως είπαμε στην αρχή, μαζί με το policy brief, το οποίο έρχεται στις αρχές της νέας χρονιάς, θα προσθέσει κάποια βήματα στη δουλειά που πρέπει να κάνουμε για μια ικανοποιητική και συμπεριληπτική πράσινη συμφωνία και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι, όπως ακούσαμε και από την αρχή, ήδη θα έχουμε αφορμές να τα ξαναπούμε και με τη βοήθεια του Άνεμου Ανανέωσης και με την υποστήριξη του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Αθήνα. Ένα θερμό ευχαριστώ σε αυτό το σημείο και σε όλους και όλες εσάς που μας δώσατε τροφή για σκέψη με τις παρουσιάσεις και τις συζητήσεις που είχαμε. Στους δύο συνδιοργανωτές μας, στο συνδιοργανωτή μας μάλλον, τον Νίκο Χρυσόγελο και τον Άνεμο Ανανέωσης, και στο Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Αθήνα για την υποστήριξη, στην εταιρεία της Ίστρος για την παραγωγή και την ομαλή διεξαγωγή της σημερινής εκδήλωσης, βέβαια στην ομάδα του Ιδρύματος Heinrich Böll και στη συντονίστρια των προγραμμάτων με την οικολογία και γη μεταξά για όλη τη δουλειά για την προετοιμασία αυτής της εκδήλωσης, και σε όλους και όλους εσάς βέβαια που μας παρακολουθήσατε και μοιραστήκατε μαζί μας ερωτήσεις, σχόλια και παρατηρήσεις. Θα έχουμε, νομίζω, πολλές αφορμές και με τη νέα χρονιά να ξαναβρεθούμε και να τα ξαναπούμε για όλα αυτά και πολύ περισσότερα ζητήματα που θα βάλουμε στο τραπέζι.
Ευχαριστώ πολύ λοιπόν. Θερμές ευχές για καλές γιορτές, με υγεία πάνω απ' όλα και για μια καλή αρχή στην καινούργια χρονιά που ελπίζω να μας βρει όλους και όλες καλύτερα από τη φετινή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ.